ξεκίνησε. Όπα. Αυτό τώρα τι είναι που παίζει? Ωραία. Ωραίες φωτογραφίες. Δεν σχήμαστε στην τηλεόραση, μ' αρέσει. Αυτό πόσο ώρα διαρκεί? Ακόμα ένα λεπτό και μας ακούνε όλοι. Ήταν πάρα πολύ ωραίες εποχές τότε, πραγματικά. Δύναμη, έτσι. Παιδιά, κοίτα, ποιος ήρθε? Λοιπόν, παιδιά, μετά από αυτήν την τρελή εισαγωγή, να πούμε καλό βράδυ, παιδιά, σε όλα τα τσακάλια του Dantec και της θετικής ντοπαμίνης. Σήμερα, παιδιά, όπως βλέπετε, έχουμε καλεσμένο τον Κοσμά, τον Καφέ, από το κανάλι Dantec και ελπίζω και εύχομαι να με λαμβάνετε όλοι. Λοιπόν, εν τω μεταξύ θέλω να μου πείτε αν ακούγομαι πολύ χαμηλά ή αν μιλάω πολύ φωναχτά, γιατί ήδη βλέπω ότι ο ήχος μου είναι λίγο πιο χαμηλά από ό,τι πρέπει. Κοσμά, ο Κοσμάς με ακούει καλά? Ναι, εγώ σε ακούω τέλεια, αλλά δεν ξέρω πώς παίζει το live αυτό. Ναι, θα μας πούν και τα παιδιά λίγο τώρα σε κάνα 2 λεπτά πώς ακούγεται, γιατί έχω την εντύπωση ότι πρέπει για κάποιο λόγο να μειώθηκε και λίγο ο ήχος μου. Για να δω λίγο και τους υπόλοιπους τι λένε. Περίμενε, γιατί προς το παρόν έχουν πέσει τα σχόλια βροχή. Παιδιά, ακούγεστε, μου λένε. Πάμε, λίγη καλησπέρα σε όλους. Κοσμά, οπότε αν είσαι έτοιμος, θα έλεγα να ξεκινήσεις εσύ σιγά σιγά το live, να δώσεις εσένα τη σκητάλη, να δούμε από πού θα ξεκινήσουμε και φυσικά τι θέματα θα θίξουμε, έτσι. Κοίτα, εγώ έλεγα να ξεκινήσουμε με το χριστιανισμό, να θίξουμε διαφορές χριστιανισμού, ελληνισμού. Ναι. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε πάνω σε αυτό. Οπότε καλύτερα να ξεκινήσεις εσύ με τη θεματολογία που μου είπες και να τη σχολιάσουμε. Ναι, προηγουμένως. Για περίμενε λίγο. Να ξεκινήσουμε καταρχάς από τα απλά ή να ξεκινήσουμε από τα δύσκολα? Ό,τι θες, ό,τι θες. Λοιπόν, εν τω μεταξύ κάτσε λίγο να φέρω πιο κοντά μου το μικρόφωνο, γιατί δεν ξέρω, παιδιά, πώς με ακούνε κάποιοι, γιατί εγώ βλέπω ότι ναι, δεν ακούγομαι καλά. Νομίζω ότι κολλάμε και στη φωνή κιόλας, μου γράφουνε, Κοσμά, κάποιοι. Να δω. Δούμε τώρα. Ναι, νομίζω πως αυτό ήταν, παιδιά. Νομίζω πως τώρα ακούγομαι τζάμι, έτσι. Τώρα δεν σε ακούω καθόλου εγώ. Εσύ δεν ξέρεις, δεν ακούω τίποτα. Δεν με ακούς καθόλου?
Περίμενε. Γιατί εμένα μου βγάζει ότι ακούγομαι τώρα τζάμι. Πάρα πολύ καλά. Αν το δοκιμάσεις. Θα μας πούν και τα παιδιά εξάλλου. Τώρα Ο ένας τέρμα δυνατά. Δεν σ' ακούω. Και ο άλλος λέει χαμηλά. Εν μεταξύ μου λένε, ο άλλος με λέει να δυναμώσω εγώ τον ήχο. Για πες τώρα. Εγώ πάντως να ξέρεις τι, δεν σ' ακούω στο κινητό που έχουμε το call και σ' ακούω μόνο εδώ πέρα στο live. Αλλά εδώ έρχεται αργά η φωνή. Έρχεται αργά η φωνή, γιατί εμένα με βγάζει τώρα ότι... Τώρα δεν σ' ακούω στο κινητό, δεν ακούγεται, το έχεις κάνει mute, κάτι έκανες. Δεν έκανα κάτι. Περίμενε, γιατί εγώ το έκανα να είναι τέρμα τώρα. Περίμενε. Τώρα, για πες μου τώρα, γιατί εμένα δεν ακούω τίποτα. Αλήθεια λες τώρα, παιδιά, τέτοιο live και να μην ξεκινήσει, αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Δεν ακούγεται στο κινητό, πρέπει. Ωραία, μήπως μπορείς να το ανοίξεις το live από κάποια άλλη εφαρμογή, να μας πούν και τα παιδιά λίγο καταρχάς αν ακούγεται. Ακούγεται τέλεια, με λέει ο Ραφαήλ τώρα, παιδιά. Τέλεια. Για δε πως εσύ δεν μ' ακούς καλά. Κάτι πείραξες, να ξέρεις. Δηλαδή δεν σε ακούς στο call που έχουμε, κατάλαβες. Δεν μ' ακούς στο live το δικό μας. Και δηλαδή, τα βλέπω καθυστερημένα εδώ, δηλαδή το live παίζει πιο αργά. Μήπως ξέρεις τι έγινε. Δεν μ' ακούς, ίσως στο δικό μας, στο room, στο Facebook. Ίσως γι' αυτό. Κράσε. Μπορείς να συνδεθείς από κάποια άλλη συσκευή και να την ανοίξεις για να με ακούς στο live εμένα, όπως κάνανε οι υπόλοιποι. Για δες το λίγο έτσι. Όχι, από... Κατάλαβες τι εννοώ, να συνδεθείς από κάποια άλλη συσκευή. Όχι. Δεν σ' ακούω καθόλου, κάτι έχεις πειράξει, δεν ακούγεσαι, είναι mute. Είναι mute. Οι υπόλοιποι μου λένε ότι με ακούνε κανονικά το μεταξύ. Εγώ και σ' ακούω και στέλνω. Για δες με λίγο τώρα. Τώρα μήπως. Ούτε. Όχι. Δεν μ' ακούσε στο live το δικό μας. Ούτε. Όχι. Λοιπόν, θέλεις να κάνουμε διακοπή? Προσπαθώ να καταλάβω ότι λες από τα χείλη σου. Για περίμενε λίγο. Ρε φίλε, τι λαγάρι. Περίμενε. Περίμενε. Κάτσε. Ακουστικά αν βάλεις. Να ξεκινήσω εγώ να λέω κάποια πράγματα, Κοσμά, και αν επαναφέρεις τον ήχο. Εδώ δεν είναι. Έπως, έτσι επικό. Δεν κουνιέται η εικόνα στο live, λέει. Εν τω μεταξύ λέει ότι έχει παγώσει κιόλας. Περίμενε λίγο να κάνω μια διακοπή ροής, παιδιά, και να την επαναφέρω σε λίγο. Ένα λεπτό, μη φύγετε, θα την επαναφέρω σε λίγο. Ωραία, για να δούμε. Για να δούμε, παιδιά, ελπίζω να έχει φτιαχτεί λίγο τώρα το πρόβλημα. Κοσμά, καταρχάς με ακούς εσύ τώρα? Σ' ακούω τέλεια. Μ' ακούς? Τώρα σε ακούω καμπάνα. Ωραία, προφανώς έπαιξε κάτι με τον Γιαχβέ, από ό,τι κατάλαβες. Πρέπει ο Γιαχβέ να βάλε λίγο ο Καντέμις ο Γιαχβέ το χεράκι του και να μας το χάλασε. Λοιπόν, παιδιά, την καλησπέρα μας και πάλι από τον Κοσμά και από μένα. Προφανώς έπαιξε κάτι, από ό,τι κατάλαβα, με το room, με το Facebook room, από που έχουμε συνδεθεί εγώ και ο Κοσμάς. Κοσμά, είπες να ξεκινήσω εγώ και πιστεύω να δώσουν και το OK και οι υπόλοιποι, παιδιά. Σ' ακούνε και όλοι οι υπόλοιποι. Ας γράψει ο Κανακάρης ο Παπουτσής. Παιδιά, καταρχάς, Κοσμά μου, πριν ξεκινήσω, αφού έγινε ό,τι έγινε, όλοι γράφουν ότι έχει κολλήσει η εικόνα. Εγώ όμως έχω άψογο stream. Μου γράφει ότι έχω άψογο. Λοιπόν, να το κάνουμε, λέει, από το Insta, λέει ο Super Site. Λοιπόν, παιδιά, καταρχάς, να πούμε μια καλησπέρα στον Ραφαέλ, τον Nobody, τον Μαργαρίτη, τον Super Site, τον Μίτσο. Λοιπόν, και σε όλους, παιδιά, σας που έχετε συνδεθεί. Λοιπόν, καταρχάς να πω, παιδιά, ότι επειδή το stream γίνεται από το δικό μου το κανάλι, να κάνετε όλη εγγραφή στο κανάλι του Dantec. Λοιπόν, και θα ξεκινήσω, αν και Κοσμά, να ξέρεις ότι γράφουν τα παιδιά από κάτω ότι έχει κολλήσει το stream
και ούτε αυτό μπορώ να το καταλάβω και να το εξηγήσω. Λοιπόν, εσύ τι λες, με βλέπεις κανονικά εμένα? Εγώ στο κινητό στη σύνδεση που έχουμε σε βλέπω καμπάνα. Καμπάνα, ωραία. Αυτό σημαίνει. Κάτι σαμποτάζ στο YouTube. Έφτιαξε, λένε, πιο πολύ, πολύ καλύτερα. Ο Μαργαρίτης λέει πάνε 5 λεπτά από τη ζωή μας. Λοιπόν, να ξέρεις, με τα παιδιά έχουμε μια διαφορετική έτσι σχέση. Λοιπόν, εν τω μεταξύ λέει ότι. Ναι. Κοίταξε, άμα μας γράφει ο Beast ότι μας πιάνει τέλεια όλα καμπάνα, λοιπόν, παιδιά, είμαστε πανέτοιμοι, πιστεύω, για να κάνουμε τελικά το Epic Life. Ξεκινήσαμε πάρα πολύ καλά, με πάρα πολύ ωραία μουσική από την αρχαία Ελλάδα. Εγώ βλέπω ότι λίγο κολλάω εδώ μεταξύ. Ο Θετικούλης λίγο κολλάει. Κοσμά, θα κάνω καταρχάς, εφόσον συμφωνείς και εσύ, μία ανοίξη αρχικά στην αρχαία Ελλάδα και πιο συγκεκριμένα θα ξεκινήσω από τους λεξάριθμους, αν δεν έχεις κάποιο πρόβλημα. Ναι. Δώσε και θα το αναπτύξουμε. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, όπως θα θυμάστε, καταρχάς πρέπει λίγο να μου φύγει αυτό το άγχος τώρα που δημιουργήθηκε, λίγο να χαλαρώσω, λίγο να ξεσφιχτώ, γιατί η αλήθεια είναι ότι με αυτό το entry που κάναμε λίγο πάγωσα. Λοιπόν, να σας υπενθυμίσω, παιδιά, ότι οι αρχαίοι Αθηναίοι είχαν κράξει πάρα πολύ έντονα κάποια στιγμή τον Αισχύλο, διότι φανέρωσε κάποια από τα μυστικά των Ελευσίνιων μυστηρίων, έτσι. Τώρα, εμείς φυσικά, επειδή είμαστε εντελώς αμύητοι και δεν έχουμε ιδέα το τι ακριβώς είχε γίνει. Εντάξει, Κοσμά, αφού το λέγαμε, δεν χρειάζονται τα ακουστικά. Εγώ τα φόρεσα και πάλι. Λοιπόν, σας έλεγα λοιπόν, παιδιά, ότι τον είχαν κράξει οι Αθηναίοι τον Αισχύλο, διότι όπως ξέρετε φανέρωσε κάποια από τα άρρητα μυστικά τα οποία είχαν. Ήταν από οικογένεια που έκανε μυστήρια ο Αισχύλος, ήταν απόγονος, ήταν από κοινή γραμμή. Και πώς λέγονταν αυτοί? Νομίζω ότι συσχετίζονται με τους Αλκμεονίδες, δεν είμαι 100% σίγουρος. Αλλά οι Αλκμεονίδες έπαιζαν τρελό ρόλο στη φάση και στην αρχαία Ελλάδα. Σε μια φάση είχαν πάρει όλο το μαντίο των Δελφών και έπαιζαν τρελά σκηνικά. Ναι. Να το συνεχίσω? Ναι, συνέχισε. Μ' αρέσεις. Λοιπόν, όπως λοιπόν, παιδιά, καταλαβαίνετε, αυτό το οποίο τους απασχόλησε έντονα και το έχω σημειώσει κιόλας και θυμάμαι μικρό παιδάκι ακόμα στην Γερμανία, εντάξει, ότι ένα από τα μυστικά που αποκάλυψε ο Αισχύλος, χωρίς ωστόσο ποτέ να μάθουμε τι ακριβώς σήμαινε, ήταν ότι είχε αναφέρει για τον Προμηθέα και κάποια μυστική σύνδεση την οποία είχε με τον Κάφκασο, με το βουνό, με το όρος του Καυκάσου. Λοιπόν, εντωμεταξύ εγώ πιτσιρικάς τώρα είχα δει τον Αργυρόπουλο τον Λευτέρη, ο οποίος έκανε, παιδιά, ήδη από τότε λεξαρίθμους. Λοιπόν, και πήρα λοιπόν το στυλό και είχα γράψει διάφορα έτσι ονόματα. Και βλέπω σε κάποια φάση Προμηθέας 912, Προμηθεύς για την ακρίβεια, Κάφκασος 912, Κοσμά. Και λέω, όπα, έμφραγμα. Ή ο Αισχύλος και φυσικά οι όλοι οι υπόλοιποι οι οποίοι ασχολούνταν με τη μυσταγωγία. Εντελώς τυχαία διάλεξε να μας πει ότι ο Προμηθέας ήταν αλυσοδεμένος στον Κάφκασο και του έτρωγε το σηκώτη ένας αετός. Τι ήταν? Ξέρεις, αυτό συμβολίζει πάρα πολλά με τον Προμηθέα. Είναι... Ναι. Γενικότερα η σοφία της ελληνικής μυθολογίας και της ελληνικής κοσμοθέασης είναι απίστευτη. Ναι. Αλλά ναι, συνέχισε και θα πω εγώ στη συνέχεια. Ολοκλήρωσε αυτό που θες να πεις. Αυτό που θέλω εγώ να πω προσωπικά είναι ότι αυτοί οι οποίοι είχαν κάνει τη σύνδεση ανάμεσα στον Προμηθέα και τον Κάφκασο, σαν όρος δηλαδή όπου υπέφερε, ήξεραν πάρα πολύ καλά ότι οι δύο αυτές λέξεις ταυτίζονται λεξαριθμικά και δεν ήταν καθόλου τυχαίο δηλαδή ότι ο Αισχύλος επέλεξε να μας πει συγκεκριμένα για τον Κάφκασο ότι ήταν δεμένος εκεί. Άρα λοιπόν μιλάμε για μια γλώσσα, παιδιά, η οποία έχει μαθηματική συνέχεια, εννοείται. Και να σας πω κάτι ακόμα, και δομή εννοείται. Να σας πω ότι, παιδιά, κάτι που δεν το ήξερα και το έμαθα σήμερα, Κοσμά, ότι ο Προμηθέας είναι γι' αυτόν αφιερωμένη η κορυφή του Ελμπρούζ. Δεν είχα ιδέα. Το διάβασα σήμερα και το έμαθα, παιδιά, πρώτη φορά. Και θα σας πω και τη συνέχεια. Υψόμετρο 5.642. Ο Επιμηθέας, ο αδερφός του, έχει αφιερωμένη την κορυφή Σκάρα, 5.200 μέτρα.
Ο Άτλαντας, για τους οποίους, παιδιά, πολύ λίγα ακούμε και δεν έχουμε ιδέα, το μείζον όρος Αραράτ 5137, όπως καταλαβαίνετε, παιδιά, υπάρχει μια σύνδεση μεταξύ των αρχαίων Ελλήνων και τον Κάφκασο. Εντάξει, κάτι που πλέον δεν παίζει πουθενά και δεν ασχολείται κανένας. Σαν να λέμε δηλαδή, μας λέει ο Αισχύλος ότι πρόκειται για την πνευματική μήτρα του ελληνισμού ή και την κανονική καταγωγή των Έλληνων. Και τελευταίο είναι, Κοσμά, ο Μενίτιος, του οποίου το όνομα συνδέεται με το μένος, άρα δηλαδή το μίσος προς κάτι, έτσι, και καμιά φορά μπορεί να σημαίνει και το μένος και την τρέλα, θα λέγαμε. Είναι με το έλασον όρος του Αραράτ 3896. Τι θέλω να πω τώρα με αυτά όλα? Βλέπουμε ότι στην ελληνική κοσμογονία οι Τιτάνες αυτοί οι 4, τα οποία, παιδιά, είναι όλα αδέρφια και γη του Ιαπετού Κοσμά, λοιπόν, τους δείχνει στον Κάφκασο ή εκεί τριγύρω. Εμείς σήμερα πιστεύουμε ότι μόνο στην αρχαία Ελλάδα ήταν η Ελλάδα ή στο σημερινό χάρτη. Γεγονός που είναι φυσικά λάθος. Τώρα, Κοσμά, μαντέψτε ποιοι πήραν αυτή την κοσμογονική καταγωγή και την είπαν δική τους, ότι ο πρόγονός τους έφτασε στο Αραράτ με μια σχεδία, γιατί στην ουσία πρόκειται για σχεδία, αυτή που κατασκεύασε ο Νόε, εντάξει, και έφτασε, λέει, εκεί πάνω στα 5.500 μέτρα. Όχι που δεν θα το πήγαινα εκεί. Εντάξει, και αυτό πέσανε κλεμμένο με τον τέτοιο, πώς το είπαμε, με τον ελληνικό κατακλυσμό, με το Δευκαλίωνα, που και αυτός έφτασε στον Ταΐγετο, που είχε φτάσει. Ναι. Όχι στον Ταΐγετο. Στον Παρνασσό. Για τον Παρνασσό λέγεται. Ναι. Νομίζω στον Παρνασσό. Και γι' αυτό αλλά και νομίζω ότι εκεί πέρα... τα ονόματα, να ξέρεις. Μπράβο. Εκεί ιδρύθηκε και το μαντίο των Δελφών και ο ναός του Απόλλωνα. Υποτίθεται, διότι εκεί ξεβράστηκαν οι πρώτοι Έλληνες μετά που έγινε ο κατακλυσμός του Δευκαλίωνα. Αλλά εμένα μου κάνει εντύπωση ότι ήδη από την αρχή οι Εβραίοι το είχαν μυριστεί και το Αραράτ ως τόπο ελληνοαρμενικής, θα έλεγα εγώ, γιατί και οι Αρμένοι παίζουν πάρα πολύ στο Αραράτ, και τους εκτόπισαν αυτούς όλους οι Εβραίοι και είπαν ότι ξέρεις κάτι, ο Νόε είχε προσνιωθεί εκεί, είχε φτιάξει, λέει, είχε φτιάξει μια άρκ, πώς λέγεται, κυβωτό, ναι, όπου μέσα χώρεσε όλα τα είδη, Κοσμά, δεν άφησε κανένα είδος. Μάζεψε μέχρι και λεοπαρδάλης, δηλαδή ελέφαντες. Καγκουρό από την Αυστραλία. Πάμε, παιδιά, δώστε λίγο πόνο. Μπόρεσε, καταρχάς, υπονοεί αυτός ο μύθος, ξέρεις, ότι ο Νόε πρέπει να έκανε και τον περίπλου της γης, γιατί για να μαζέψεις ανακόντα, άσε που η ανακόντα θα τον είχε καταπιεί αν τον έβλεπε. Έτσι. Νομίζω πως ήταν τρομερά δύσκολο να περιπλέψει όλη τη γη και να τα καταφέρει να τα μαζέψει. Άρα μιλάμε ξεκάθαρα, παιδιά, για ακόμα ένα ψέμα. Αυτή είναι η δική μου γνώμη. Και πιστεύω πως πρόκειται όντως, όπως λέει, πώς το λέγανε αυτόν τον ερευνητή, Κοσμά, που έψαχνε, Καλόπουλος με τα κεριά. Ναι, είναι απίστευτος, είναι πραγματικά... Μπράβο. Που έχει γράψει και πολύ ωραία βιβλία πάνω στο χριστιανισμό. Ένα το έχω διαβάσει και ένα λέει ότι πρόκειται για ξεκάθαρη πλαστογράφηση, παιδιά. Εντάξει, ξεκάθαρη πλαστογράφηση. Να δούμε λίγο. Γεράκι, λέει ο Γιώργος Αβραμίδης. Γεράκι. Εμένα ο Καλόπουλος με είχε ξεχριστιανίσει. Δηλαδή, όταν τον είχα ακούσει στα Προμήθεα, είχα πάθει πλάκα με όλα αυτά που έλεγε, γιατί δεν τα είχα ψάξει και μου είχε κάνει απίστευτη εντύπωση. Η γνώση που είχε πάνω. Και τέλος πάντων, όπως παρουσίασε εκεί πέρα στην ομιλία του όλα αυτά για χριστιανισμό, ελληνισμό και τις αντιγραφές που έγιναν, κατανόησα κατευθείαν το τι μπάλα έχουν παίξει με αυτό το δόγμα. Κανονικά. Ναι. Άρα καταλαβαίνεις ότι συνήθως προσπαθούν να μας δουλέψουν. Βέβαια, το αν τα καταφέρνουν ή όχι... άμα το πάρουμε από την αρχή, θα δούμε ότι απλά αυτοί που το έγραψαν, δηλαδή οι περισσότεροι εκεί συγκλίνουν, ότι αυτοί που έγραψαν την Παλιά Διαθήκη ήταν Έλληνες. Ήταν από το ιερατείο των Σάρδεων. Δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση οι Εβραίοι να κάνουν κάτι τέτοιο. Δηλαδή στη διάνοια δεν συγκρινόταν τότε με τους Έλληνες.
Απλά όταν τους έδιωξαν από εκεί πέρα οι Έλληνες μετά από τις επιθέσεις των Περσών και τα σχετικά που κατέστρεψαν το ιερατείο των Σάρδεων κάπου στο 480 π.Χ., αυτοί όσοι σώθηκαν από το ιερατείο κατέβηκαν κάτω στην έρημο της Συρίας. Και εκεί πέρα λογικά εκμεταλλεύτηκαν το λαό που ήταν εκεί πέρα, είτε για να τον διοικούν, δεν ξέρω κι εγώ τι, πήραν διάφορες ιστορίες που είχαν και πάτησαν πάνω στην ελληνική μυθολογία με όλες τις γνώσεις που είχαν και έγραψαν την Παλιά Διαθήκη. Το θέμα ποιο είναι? Ότι είναι κλεμμένα τα πάντα, είναι δηλαδή λες και το αντέγραφαν και το αλλίωναν, ξέρεις, με έναν μικρό διαφορετικό τρόπο, ας πούμε. Με επιστημονικό τρόπο το αλλίωναν, εγώ πιστεύω. Το αλλίωναν με τρόπο ήταν μάστερς αυτό, αριστουργηματικό. Ήταν φοβερή, έτσι. Το έκαναν χρόνια αυτό. Ήταν πολύ δυνατή. Χρόνια. Σκέψου ότι για 100 χρόνια κατήχαν εκεί πέρα όλη την περιοχή της Μικράς Ασίας, που ήταν το ιερατείο των Σάρδων. Ποιοι? Ήταν οι ιερείς από το ιερατείο των Σάρδων. Έλληνες ήταν. Μπράβο, αυτό λέω. Έλληνες ήταν. Ναι. Λοιπόν, εγώ έλεγα τώρα μόλις για τους άλλους, για τους Εβραίους. Αυτοί, εντάξει, αυτοί ήταν γιδοβοσκοί εκείνη την περίοδο. Δεν είχαν, δηλαδή δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι. Αυτό ήθελα να πω. Μετά ξέφυγαν. Για να μην παρεξηγηθώ, έτσι. Δεν ήταν αντιγραφείς οι δικοί μας οι Έλληνες των ιερατείων, αντιγραφείς ήταν οι Εβραίοι. Όχι, οι Έλληνες αντέγραψαν. Οι Έλληνες αντέγραψαν γενικότερα... Οι Έλληνες αντέγραψαν. Οι Έλληνες, οι κακοί Έλληνες όμως. Αυτοί που ήταν θαυματοποιοί στην αρχαία Ελλάδα και ήθελαν να διοικούν γενικότερα τις μάζες, από τότε τα είχαν ξεκινήσει όλα αυτά. Αυτοί αντέγραψαν, όχι, πήραν βασικά την ελληνική μυθολογία που την ήξεραν και όλα αυτά, όλη τη γνώση που κατήχαν και έγραψαν την Παλιά Διαθήκη που ουσιαστικά ήταν ένα λογισμικό δουλοπρέπειας. Δηλαδή, ουσιαστικά είχε μέσα δόση αλήθειας, που αυτό το κάνουν ακόμα και σήμερα. Βάζουν δόση αλήθειας για επίκληση στο συναίσθημα για να τραβήξει την προσοχή. Και από πίσω βάζουν όλα αυτά που σε μαγκώνουν, που σε περιορίζουν, ώστε να είσαι πολύ πιο υπάκουος και να ακολουθείς εντολές. Βάζουν λοιπόν, μέσα πάρα πολύ φόβο, τιμωρία, αν δεν κάνεις αυτό θα τιμωρηθείς. Επίκλειση στο συναίσθημα και πολύ φόβο. Και ναι, πάντα όμως χρησιμοποιούν αλήθεια. Πάντα. Δηλαδή βάζουν σαν βιτρίνα την αλήθεια. Μπράβο, για να δείξουν... Γιατί η αλήθεια θα τραβήξει την ψυχή σου. Θα σου ελκύσει το ενδιαφέρον και μετά σε παίζουν μπάλα γεροί. Ναι. Εν τω μεταξύ γράφουν τώρα εδώ πέρα Γεράκι ότι ήταν, παιδιά. Ήταν τελικά Γεράκι Κοσμά. Θυμάσαι? Όχι, αετός ήταν. Συμβολίζει ο μύθος του Προμηθέα, συμβολίζει τις μετεσαρκώσεις. Το τρώει το σηκώτη, που το σηκώτη είναι το μοναδικό όργανο στο σώμα που αναπλάθεται. Και τι συμβολίζει? Ουσιαστικά, τώρα αυτό είναι τεράστιο θέμα κουβέντας, αλλά ο Προμηθέας ήταν αυτός που επέτρεψε τα ζώα που έβγαζε εδώ η γέα. Τους έδωσε το νοητικό πυρ και τους επέτρεψε να έχουν το δικαίωμα να ανέβουν σε ανώτερα επίπεδα. Ουσιαστικά ένωσε το θείο πυρ με την ζώοδη φύση. Και σαν τιμωρία, τι δείχνει? Ότι τον τιμωρεί ο Δίας γι' αυτό και τον δένει στον Κάφκασο και του βάζει ένα γεράκι να τρώει το σηκώ του. Δηλαδή έκανε κάτι που δεν το ήθελε ο Δίας, δηλαδή χωρίς διαταγές του Δία. Και ουσιαστικά στη δημιουργία, πώς θα το εξηγήσω, όταν γίνεται ένα λάθος που δεν έπρεπε να γίνει, ας πούμε, δεν μπορείς να το ακυρώσεις. Πρέπει δηλαδή απλά να το συμμορφώσεις. Έτσι λοιπόν, σύμφωνα με αυτή την ας πούμε εξήγηση του μύθου, ο Δίας ανάγκασε τις φυσίες να μπουν σε αυτό στις επανεσταρκώσεις, ώστε να αποδείξουν ότι μπορούν να κατέχουν το θεϊκό πυρ για να ανέβουν στα ανώτερα επίπεδα. Δηλαδή, ο αετός συμβολίζει αυτό, τις επανεσταρκώσεις, που έρχεται και σου τρώει το σηκώτη, μετά ξαναναπλάθεται κάθε μέρα. Δηλαδή, οι πολλές επανεσταρκώσεις που πρέπει να κάνει η ψυχή, η ψυχή του ζώου μέχρι να ολοκληρωθεί. Και πότε ο Προμηθέας απελευθερώνεται? Όταν έρχεται ο Ηρακλής και τον απελευθερώνει. Τι συμβολίζει αυτό? Ότι για να απελευθερωθεί η ψυχή από τα δεσμά της ύλης και του ανθρώπου, πρέπει να φτάσει στη θέωση, στον ηρωισμό. Γι' αυτό τον ελευθερώνει ο Ηρακλής. Κατάλαβες, έχουν πολύ συμβολισμό σε όλα αυτά. Κατάλαβα. Να πω λίγο, παιδιά, τώρα κάτι στα παιδιά πάνω σε αυτό που λέει ο Κοσμάς. Σήμερα, Κοσμά, ασχολήθηκα, όπως σου έλεγα, με τους λεξαρίθμους των θεών, έτσι. Στο έλεγα και πριν, νομίζω, πριν βγούμε online. Σου έλεγα για τους λεξαρίθμους και να σου πω την αλήθεια, δεν είχα το 7. Δεν είχα το νούμερο 7. Είχα αριθμούς από το 1 μέχρι το 9 για τους θεούς. Δηλαδή τι εννοώ? Παίρνεις το όνομα Ζεύς π.χ. και βάσει των λεξαρίθμων π.χ. Κοσμά έχει 612.
Εντάξει, όπως μπορείς να καταλάβεις, δεν είναι τυχαίο ότι βγαίνει 612 6 συν 1 συν 2 ίσον 9, στο έλεγα και πριν, διότι πρόκειται για την κορυφή του δωδεκαθέου, οπότε τους πατάει όλους τους υπόλοιπους. Έψαχνα που λες να βρω το 7, δεν υπήρχε πουθενά το 7. Και ξέρεις ποιος είναι το 7? Ποιος? Είναι αυτός ο οποίος καταφέρνει από άνθρωπος να γίνει θεός. Ο Ηρακλής. Ο Ηρακλής, Ο Ηρακλής. Ναι, ο Ηρακλής συμβολίζει τη θέωση της ψυχής. Είναι και συμβολικό όλο αυτό. Μπράβο, δηλαδή, ακριβώς. είναι το κλάδο της σύρας. Δεν είναι τυχαίο ότι τον δεχτήκαν στον Όλυμπο. Όταν λέμε δηλαδή ότι τον δεχτήκαν στον Όλυμπο, έτσι, να φανταστείς ότι όλοι οι υπόλοιποι πυθμενικοί των θεών είναι άσχετοι με το Ο Όλυμπος όμως αντικειμενικά, σύμφωνα τώρα με τη μυσταγωγική φιλοσοφία, ο Όλυμπος είναι ο υπερσελήνιος χώρος. Δηλαδή είναι ο χώρος μετά τη σελήνη, όπου όταν ολοκληρωθεί μια ψυχή περνάει αυτό το χώρο. Ο υποσελήνιος χώρος είναι ο χώρος της χθόνας. Εδώ δηλαδή, πέρα που είναι και ο Άδης, ο Πέρα και τα συμπτικά. Μπράβο. Να πω στους τηλεθεατές αυτά τα αποτελέσματα που βγάλα σήμερα. Να τους τα πω. Για πες. Λοιπόν, καταρχάς ξεκινάμε με το νούμερο, με το 1, το οποίο είναι, Κοσμά, η Ήρα. Όπως καταλαβαίνεις, η Ήρα σαν σύζυγος του Δία, και εμένα προσωπικά δεν μου έκανε καθόλου εντύπωση, ότι γιατί είναι όμως σύζυγος του Δία η Ήρα? Πρέπει να το εξηγήσουμε αυτό. Η Ήρα είναι η συμπαντική ψυχή και ο Δίας είναι ο συμπαντικός νους. Που παντρεύεται η συμπαντική ψυχή με το συμπαντικό νου, και αυτό εκδηλώνεται και στο σώμα μας, όταν ενώνεται ο νους με την ψυχή, στο ανθρώπινο σώμα. Μπράβο. Μπράβο. Τι ώρα που τα λέει. Να φύγω. Τέλεια. Όχι, είναι απίστευτο ρε φίλε, είναι απίστευτο. Εσύ πιάνεις αμέσως το μεταφυσικό, όχι το μεταφυσικό, το υπερφυσικό το κομμάτι. Το μυσταγωγικό, γιατί κοίτα, η μυστολογία αυτό το χαρακτήρα έχει. Ασχέτως αν δεν μπορούν να την κατανοήσουν όλοι σε αυτό το επίπεδο, και δεν είναι αναγκαίο να μπορούν να την κατανοούν όλοι σε αυτό το επίπεδο. Δηλαδή πρέπει να εξελιχθεί κάποιος και να το φτάσει. Και είναι καλό κάποιος σε πρώτη φάση να την παίρνει ακόμα και σαν παραμύθι. Γι' αυτό φτιάχτηκε έτσι, για να ελκύει τους πάντες, να σου κάνει επίκληση. Αλλά εκεί πέρα κρύβει πάρα πολλές αλήθειες και πάρα πολλά μυστικά, και ιστορικά και μυσταγωγικά. Πάμε λίγο να δούμε αν έχουμε σχόλια. Να δω λίγο. Από πού να ξεκινήσουμε, παιδιά? Ατελείωτα είναι τα σχόλια. Για τις Σάρδεις κάποιος σου γράφει μπράβο. Λοιπόν, για τις Σάρδεις κάποιος είναι πολύ ψαγμένος. Τεράστια θέμα κουβέντας. Κάποιος είναι πολύ ψαγμένος και σου γράφει για τις Σάρδεις και σου λέει μπράβο, σου λέει. Εν τω μεταξύ ο Μίτσος λέει υπάρχει χριστιανική φιλοσοφία. Σάρδεις και πάει από πολύ παλιά. Κοσμά, υπάρχει λέει χριστιανική φιλοσοφία, λέει ο Μίτσος 7. Τι φιλοσοφία, δεν υπάρχει λογική μέσα στο χριστιανισμό, πραγματικά. Ξέρεις, γιατί έχουν πάρει. Αυτό συμβαίνει καθαρά, ότι όταν κλέβεις αλήθειες από τον ελληνισμό και τις βάζεις ένα δόγμα που θέλεις να υποδουλώσεις τον νου των ανθρώπων, αναγκαστικά όταν θα βάλεις τα λάθη μέσα στο λογισμικό αυτού του δόγματος που θα λοκάρουν τον νου των ανθρώπων, δεν θα βγάζουν λογική. Αλλά εκεί τι σου λένε, πίστευε και μια ερεύνα. Μην το δουλεύεις, απλά πίστευε αυτό και θα σου δηλαδή. Για δες το λίγο κι εσύ, θα μας πούνε και οι υπόλοιποι παιδιά οι συμμετέχοντες. Δόγμα ίσον κενό, λέει ο Σωτήρης ο Χατζικάτη. Το ζήτα παλιά γραφόταν, λέει, τζ και προφορόταν σαν γιότ. Συμβολίζει την ένωση. Σας έχασα ηχητικά, λέει ο Βασίλειος Νταβέτας. Λες και εδώ χαθήκαμε εντελώς. Εδώ έπεσε. Η Μάργα λέει κόλλησε παιδιά, όπως είδατε κόλλησε. Αυτά παθαίνεις άμα προσπαθείς να κάνεις live. Πού είσαι, Ελασσόνα είσαι? Ναι, δεν έχουν ίντερνετ εδώ, ρε φίλε, δεν έχουν καλές γραμμές. Δεν έχει καλές γραμμές, Λοιπόν. Πολύ. Έχω το πιο γρήγορο που μπορείς να έχεις και είναι ό,τι να είναι. Λοιπόν, κόλλησε κατά καλά, λέει το μεταξύ, είναι τώρα ένας φίλος. Κόλλησε το stream, λέει τώρα και ο Άλεξ. Παιδιά, αυτό είναι λογικό ότι θα γίνει. Μήπως... θα επανέλθει σε λίγο, θα επανέλθει. Ξέρεις τι? Έλα, κάνε μια ανανέωση. Α, ναι, κάτσε να δω. Ωραία, έλα να ξεκινήσουμε άμα ακουγόμαστε κλάιμάει. Για δες το λίγο. Εγώ νομίζω πως η ροή είναι κανονική τώρα. Δεν ξέρω, μου το δείχνει κολλημένο, αλλά πάμε, άμα μας βλέπουν, ξέρω εγώ. Και τώρα κολλημένος μας δείχνει. Κολλημένο, εδώ είναι... Και τώρα κολλημένος μας δείχνει. Λένε καλά, δεν ξέρω.
Λένε για meetup στον Όλυμπο. Πρέπει να γίνει, μάγκες, θα γίνει την Άνοιξη. Είστε εκπρόσδεκτοι να δώσουμε πόνο. Κόλλησε για τα καλά, κόλλησε για τα καλά. Κολλήσατε. Εγώ, παιδιά, κόλλησε μάγκες, λέει ο Δημήτρης ο Νικολακουδάκης. Εν τω μεταξύ, εμένα τώρα μου το βγάζει κανονικά ότι είμαστε σε live stream, παιδιά. Ναι. Ότι κάνουμε live stream. Πώς σου φαίνεται? Οκ, έλα, πάμε, άστο. Άμα πέσει, έπεσε. Τώρα πάμε, αφού δουλεύει. Για κάτσε λίγο να δω. Ρε φίλε, όλοι αυτό λένε. Λοιπόν, θα το δω λίγο κι εγώ. Περίμενε. Τώρα είσαι κομπλέ. Εσύ διαβάζεις, λογικά τα βλέπεις με μια καθυστέρηση, να ξέρεις. Τώρα μου τα δείχνουν ότι είναι κομπλέ. Τα μηνύματα. Ναι, τα βλέπεις με καθυστέρηση. Τα βλέπω με καθυστέρηση, αλλά πιστεύω ότι είμαστε κομπλέ τώρα. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, εν τω μεταξύ έχω πάρει το σχόλιο της Κατέρινας Γεωργουσάκη και το έχω ανεβάσει πάνω. Να ξέρεις, Κοσμά, ότι το OBS κολλάει και κρασάρει αν βλέπει μετακινήσεις ή κοψίματα στην κάμερα ή οτιδήποτε. Καμιά φορά το κάνει αυτό. Πάμε. Να συνεχίσω λίγο. Έλεγα λοιπόν, παιδιά, ότι τώρα που είχαμε μείνει, παιδιά, ότι το νούμερο 1 είναι η Ήρα. Εντάξει, πυθμηνικός δηλαδή 109 το αποτέλεσμα. Δηλαδή 1 συν 9 ίσον 1. Δεύτερο, παιδιά, νούμερο 2 Ήφαιστος, Ερμής και Δήμητρα, οι άλλοι θεοί. Όπως βλέπετε, οι 12 θεοί πιάνουν, παιδιά, όλο το φάσμα των αριθμών. Εντάξει, η Εστία επίσης είναι στο 3 μαζί με τον Άρη την Αφροδίτη, Κοσμά. 4 είναι ο Ποσειδώνας, εντάξει, ο αριθμός του Ποσειδώνα. 5 είναι ο Διόνυσος και ο Πάνας. Λοιπόν, 6, παιδιά, είναι ο Άδης. 7 είναι ο Ηρακλής που σας έλεγα πιο πριν και θα σας πω για ποιο λόγο τα λέω όλα αυτά. 8 είναι, Κοσμά, τα αδέρφια, ο Απόλλωνας και η Άρτεμη, και εδώ σε λίγο θα πούμε κάτι φανταστικό που σου έλεγα και πιο πριν. Και φυσικά 9 είναι ο Ζεύς. Όπως λοιπόν βλέπετε, παιδιά, είναι τόσο πανέξυπνα πλασμένα τα ονόματα των θεών ώστε να πιάνουν από το 1 μέχρι το 9. Και αυτό που σου έλεγα πριν, Κοσμά, είναι ότι το Απόλλωνας και Άρτεμις, αν διαιρέσουμε το 1061 με το 656 που είναι το αποτέλεσμα του Απόλλωνα και της Αρτέμιδος αντίστοιχα, βγαίνει ο χρυσός αριθμός Φ 1,61, 737-805, που σημαίνει ότι οι αρχαίοι Έλληνες περίπου το 1500 π.Χ. γνώριζαν τουλάχιστον από τότε τον χρυσό αριθμό Φ, εκτός αν θες να πεις ότι τον ήξεραν και από πιο πριν. Εννοείται αυτό. Πολύ πιο πριν. Καταρχάς, αυτά δεν έφεραν κάποια καινούργια γνώση. Αυτά υπήρχαν προκατακλυσμιά. Γενικότερα, ο ελληνισμός αναγεννέται, ξαναέρχεται πτώση ανάλογα με το πώς κινείται η ανθρωπότητα. Οπότε... Άρα παίζει ρόλο και πώς θα κινηθεί ο ελληνισμός για να πάει μπροστά η ανθρωπότητα. Ξέρετε, ο ελληνισμός προσβεύει το ανώτερο επίπεδο νόησης που μπορεί να. Βασικά, όταν ο άνθρωπος φτάνει σε υψηλό επίπεδο νόησης, αναγκαστικά θα στραφεί προς τον ελληνισμό, γιατί φτάνει σε ένα σημείο που μπορεί να κατανοήσει ανώτερες ιδέες. Και ουσιαστικά αυτό το πράγμα είναι ο ελληνισμός. Οπότε έχει να κάνει καθαρά με το επίπεδο του ανθρώπου. Μπράβο. Άρα και οι ξένοι, θεωρητικά. Είναι επιστήμη, είναι στάνταρ πράγμα ο ελληνισμός. Δεν είναι, δηλαδή, ακόμα και το όνομα του κάθε θεού, πώς να το εξηγήσω, εξηγεί την ουσία του θεού, εξηγεί την ουσία αυτής της δύναμης. Δεν είναι ότι τον είπαν τυχαία Δία ή Ζεύς και τα σχετικά. Όλα έχουν ετυμολογία από πίσω. Όλα έχουν ετυμολογία. Άρα φυσικά δεν είναι τυχαίο ότι και το Απόλλων, λέει ο Λεκάκης, ότι έχει 4 αναλύσεις. 4. Ναι, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Δεν υπάρχει τύχη στον ελληνισμό. Μόνο το Απόλλων, έτσι. Και μία από αυτούς φυσικά είναι όχι πολύ. Όχι πολύ. Όχι, δηλαδή τι σημαίνει όχι πολύ, ένας προφανώς. Και ποιος είναι ένας, π.χ. στο ηλιακό μας σύστημα? Απόλλων, ο ήλιος. Είναι και Απολύων κιόλας. Και Απολύων. Αυτός ο οποίος καταστρέφει. Κοίτα, ο Απόλλων ξεκινάει νομίζω σαν θεός, ξεκινάει σαν χθόνιος θεός και μετά μετουσιώνεται σε θεός του φωτός. Ο Απόλλων. Αλλά τώρα αυτό είναι τεράστιο θέμα, είναι για μεγάλη ανάλυση. Για επόμενο βίντεο. Αλλά δεν έχει να κάνει με τον νεοσφόρο. Δεν είναι, δηλαδή, άλλος είναι ο νεοσφόρος. Ο νεοσφόρος είναι αυτός που φέρνει το φως. Σίγουρα όχι. Ο Προμηθέας έχει να κάνει με τον νεοσφόρο που ρωτάει ένας φίλος. Εγώ αρχίζω. Πολλοί το λένε αυτό, το υποστηρίζουν και εγώ προς τα εκεί κλείνω. Ότι έχει να κάνει. Ναι.
Άρα λες ότι υπάρχει ενδεχόμενο να ήταν ο Προμηθέας, να τον είπαν δηλαδή έτσι, επειδή έφερε το φως στη διανόηση. Γιατί ο Προμηθέας έδωσε το θεϊκό πυρ στους ανθρώπους όταν πλάσχαν. Γιατί ο άνθρωπος δεν πλάσχε εδώ, υπήρχε εθερικά πολύ πιο πριν και στο Χριστογέννος. Όταν ενσαρκώθηκε, πλάστηκε και ουσιαστικά όταν το πήρε από τον Προμηθέα. Άρα αυτός του έδωσε το φως. Αρχαία ελληνικά μυστήρια. Έτσι φτιάχτηκε ο Παρθενώνας πάνω στον χρυσό αριθμό Φι. Μετά πήγαν και του έδωσαν την ονομασία Φιμπονάτσι, λέει ο φίλος μας, παιδιά. Θα συμφωνήσω απόλυτα, αλλά δεν θα πω μόνο για τον Παρθενώνα. Θα πω ότι και οι πυραμίδες, παιδιά, της Αιγύπτου εμπεριέχουν και το Πι και το Φι, το 3,14 που λέμε. Εν τω μεταξύ κάποιος μου γράφει ότι κολλάω, αλλά εντάξει, δυστυχώς, παιδιά, έτσι είναι το stream, είναι πάρα πολύ δύσκολο, όπως καταλαβαίνετε. Αλλά θα το φτιάξουμε και αυτό την επόμενη φορά. Κοσμά, αν και οι πυραμίδες χτίστηκαν περίπου τουλάχιστον πριν από το 5000 π.Χ., διότι οι Αιγύπτιοι, όπως καταλαβαίνω, δεν τις έχτισαν τις πυραμίδες. Δεν. Ποιος μπορεί να τις έχτισε σε μια πανάρχια εποχή? Εγώ πιστεύω ότι σχετίζονται με τις μηνύες, αλλά σκέψω ότι τις πρώτες πόλεις στην Αίγυπτο τις έκτισαν Έλληνες. Και αυτό δεν είναι οι ίδιοι οι Αιγύπτιοι ιερείς, έχει βρεθεί στα γραπτά τους. Και οι πρώτες πόλεις είχαν, δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά είχαν ονόματα ελληνικά, καθαρά. Εγώ έχω καταλήξει ότι κατοικούσαν Έλληνες εκεί πέρα για πολλά χρόνια, για πολλές χιλιάδες χρόνια σε αυτές τις περιοχές. Και πιο μετά ήρθαν άλλα φύλλα που εν τέλει αυτά έμειναν. Και αυτοί ήταν οι Αιγύπτιοι που ξέρουμε στην ιστορία. Άρα υπάρχει περίπτωση οι Αιγύπτιοι να μην είναι αυτοί που μας έμαθαν, αυτοί με τις καλύπτρες και με όλα αυτά, να ήταν άλλοι που προϋπήρχαν? Ήταν σίγουρα εκεί πέρα Έλληνες για μεγάλο χρονικό διάστημα και μετά ήρθαν και άλλα φύλλα που είναι μεγάλη ιστορία αυτό. Ο Κωσιβάκης, ο οποίος έκανε μια απίστευτη ανάλυση για τους μηνύες, παιδιά, να ξέρετε, είπε ότι η περιοχή της Γκίζας, όπου είναι οι πυραμίδες. Επίσης, δεν ξέρω αν ακούει ο Κοσμάς. Ναι. Είπε ότι η περιοχή της Γκίζας, Κοσμά, με τις 3 πυραμίδες της Γκίζας, αυτή η συγκεκριμένη περιοχή λέγεται Αλμηνία. Μα όχι μόνο αυτό, Αίγυπτο σημαίνει πτήος στο Αιγαίο, που κατέβηκαν κάτω οι Αιγείτες. Μα ήταν πολύ πιο πριν. Οι μηνύες μιλάμε τώρα για πολλές χιλιάδες χρόνια πριν. Μετά από το μεγάλο κατακλυσμό, οι μηνύες έφεραν τον πολιτισμό και άκμαση και τα σχετικά. Εγώ νομίζω, Κοσμά, ότι και τα δρακόσπιτα που λένε, τα γνωστά δρακόσπιτα, τα μεγαλυθικά που έχει. Επίσης, η πρώτη δυναστεία του Φαραώ λεγόταν Μήνος Ρα. Από το Μήνωα, γιατί είχαν κατέβει ο Μήνωας, είχε ολόκληρο στόλο που λένε ότι έφτασε μέχρι Αμερική, δεν ξέρω και εγώ πού. Στην Αίγυπτο κάτω, δεν είχε πάει. Δεν θα πάει. Ο Πανέθωνας δεν λέει ότι ο πρώτος βασιλιάς λεγόταν Μήνης, με 2 ήττα? Μήνης. Ναι, Μήνος, ναι. Μήνος ή που ξέρεις τι σημαίνει Μήνωα? Μήνωας σημαίνει μοιημένος νους. Πώς? Μοιημένος νους. Μοιημένος νους. Ο Μήνωας ήταν ο τέλειος άνθρωπος. Ουσιαστικά με την έννοια ήταν ένα, πώς να το πω, πρέσβευε την ολοκλήρωση του ανθρώπου. Γιατί ήταν ιερέας, στρατηγός, αστρονόμος, νομοθέτης, ήταν τα πάντα όλα. Και γι' αυτό ήταν ο μοιημένος νους που φτάνει στην τελειότητα, ας πούμε. Μπορώ να πω μια παρένθεση σχετικά με το ρήμα μύο. Τι σημαίνει? Μοίηση, παιδιά, από το ρήμα μύο, που διάβασα, Κοσμά, ότι σημαίνει στην ουσία κλείνω τα μάτια και διαλογίζομαι. Διότι αν δεν διαλογιστείς... Ναι, αυτό. Μα για να μυηθείς, ξέρεις γιατί σημαίνει αυτό? Για να μυηθείς πρέπει να καταργήσεις τις αισθήσεις του σώματος. Άρα δεν μπορείς να μυηθείς με τις αισθήσεις του σώματος. Και στα μυστήρια αυτό έκαναν ουσιαστικά. Γιατί πήγαιναν σε σκοτεινά μέρη? Για όλα αυτά, ναι. Καλά, το τι έκαναν εκεί είναι άλλο. Τεράστια κουβέντα. Έτσι, πήγαιναν σε μέρη σκοτεινά, λέει, και τους μειούσαν πόσες μέρες? Δεν ξέρω στα Ελευσίνα μυστήρια. Μου έφερε τη γενολογία. Βρήκα τη γενολογία, ναι. Πόσες μέρες έπαιρναν μέρος στα Ελευσίνα μυστήρια? Αυτό δεν το ξέρω. Αν το ξέρει κάποιος, παιδιά, από τους... Νομίζω ήταν 9. Σίγουρα ήταν 9 ή μπορεί και παραπάνω. Αλλά έκαναν και πολλές μέρες νηστείας κάθαρσης του νου, του πνεύματος, της ψυχής. Μπράβο. Θα βγάλω και ένα βίντεο, θα ανέβει αύριο, που λέω για το πώς κάνουμε κάθαρση στο νου και στην ψυχή μέσω του ελληνικού διαλογισμού. Ωραία. Με το πρώτο στάδιο του ελληνικού διαλογισμού. Το ακούτε, παιδιά, οπότε πάτε εκεί πέρα να κάνετε προσθήκη, ορισμό επενθύμησης για το βίντεο αυτό. Ο Μαργαρίτης ο Βαγγέλης, παιδιά, είχε ρωτήσει αν υπάρχει βίντεο σχετικά με αστρικό ταξίδι και συνειδητό όνειρο. Να ξέρετε ότι ο Κοσμάς έκανε ακόμα ένα τέτοιο βίντεο. Το ανέβασες, Κοσμά, πριν από περίπου πόσο, 10 μέρες έχει, ούτε? Ναι.
Εντάξει, αυτά δεν είναι τίποτα τώρα. Αυτά που έχω πει σε βίντεο είναι πολύ αρχικά, πολύ βασικά. Σιγά σιγά θα πάμε σε πιο προχωρημένα. Άρα λοιπόν, για να μοιηθείς πρέπει να κλείσεις τα μάτια, στην ουσία να εξαφανίσεις τις αισθήσεις που υπάρχουν τριγύρω σου και να μπεις στον εσωτερικό σου κόσμο και να φύγεις. Έτσι. Το τελείωμα της μοίησης ήταν αυτό. Στην κυριολεξία το σώμα όχι νεκρωνόταν, λιποθυμούσες. Πώς να σου το πω. Έφευγες. Το ότι λιποθυμούσες, σίγουρα λιποθυμούσες. Γιατί αν λάβουμε υπόψη ότι οι Αιγύπτιοι λιποθυμούσαν και κάνανε διάφορες πρακτικές, δεν ξέρω αν έχεις διαβάσει πώς λέγεται αυτή η πρακτική. Καταληψία λέγεται στην Αίγυπτο. Ναι, καταληψία όμως είναι μια άλλη διαδικασία. Δηλαδή αυτό έχει να κάνει με δαιμονικές οντότητες που ουσιαστικά τις αφήνεις να έχουν επιρροή στο σώμα σου. Αυτό είναι κάτι. Δεν είναι ορθό, ξέρω εγώ. Εγώ διάβασα πάντως, ότι ο τρόπος με τον οποίο, εγώ είχα διαβάσει ότι ο τρόπος με τον οποίο οι Αιγύπτιοι Φαραώ, γιατί μόνο οι Φαραώ μπορούσαν, και οι ιερείς φυσικά, αυτοί που ήταν από πάνω, μπορούσαν να έλθουν σε αυτή την κατάσταση της καταληψίας. Στην ουσία, όταν ήσουν σε το σώμα σου δεν μπορούσε ο άλλος ούτε να το ανοίξει μια τομή. Παίρνει μαχαίρια μεγάλους μπαλτάδες και δεν μπορείς ούτε να κάνεις τομή. Κοίτα, η κατάληψη ετυμολογικά και πρακτικά έχει να κάνει ότι κάτι άλλο καταλαμβάνει το σώμα σου, ότι του επιτρέψει να έχει την πρόσβαση. Ναι. Αυτό είναι χοντρά πράγματα. Ή και αυτό το πείραξαν οι Έλληνες δεν έκαναν τέτοια, γιατί δεν έλκυαν τέτοιους δαίμονες, έλκυαν αγαθούς δαίμονες. Ο αγαθός δαίμονας ποτέ δεν σου επιβάλλει κάτι, ποτέ δεν σε παροτρύνει για κάτι. Άρα δεν έχει κανένα λόγο να σε κάνει κατάληψη. Άρα λες ότι υπάρχουν δύο ειδών οντότητες με τις οποίες μπορείς να έρθεις σε επαφή. Όχι, ξέρεις, στη δημιουργία δεν υπάρχει καλό και κακό με το πώς το φαντάζεται ο κόσμος, αλλά υπάρχει καλύτερο από το χειρότερο. Άρα αυτό που είναι λιγότερο καλό είναι περισσότερο κακό, κατάλαβες. Για παράδειγμα, οι δαιμονικές οντότητες που είναι τεράστια μογκοπέδες, υπάρχουν όλων των ειδών. Είναι πολύ φευγά το θέμα αυτό. Αν μια δαιμονική οντότητα είναι χαμηλού επίπεδου, είναι κακιά σε σχέση με μια δαιμονική οντότητα μεγαλύτερου επίπεδου, αλλά δεν είναι ακριβώς κακιά, γιατί και αυτή είναι εξυπηρετή σε κάτι, κατάλαβες. Για παράδειγμα, είναι φόνιες οντότητες αυτές, το οτιδήποτε. Άρα μπορούμε να πούμε ότι όλες εξυπηρετούν ένα σκοπό, αλλά υπάρχουν πιο ανώτερες και πιο χαμηλές. Όσο πιο στην ύλη είναι κάτι, τόσο πιο σκοτεινό, ας πούμε, είναι. Γιατί εδώ, η ύλη δεν. Με λέει λοιπόν ο Κανακάρης να σε ρωτήσω, Κοσμά, ρώτα τον Κοσμά αν θες τι δυναμική κρύβουν τα αρχαία ελληνικά σαν γλώσσα. Εξηγούν τα πάντα. Εξηγούν τα πάντα. Καταρχάς, άμα μελετήσεις αυτή τη γλώσσα και συγχωρείς, θα καταλάβεις ότι δεν μπορεί να φτιάχτηκε αυτό από ανθρώπους, φίλε. Δηλαδή, πραγματικά. Άρα, από ποιους μπορεί να φτιάχτηκε? Κοίτα, από ανθρώπους φτιάχτηκε, αλλά από μοιημένους ανθρώπους, από πολύ εξελιγμένους ανθρώπους. Το ζήτημα ποιο είναι τώρα? Δηλαδή, τι μιλούσαν αυτοί? Είχαν φτάσει σε επίπεδο να είναι ικανοί να φέρουν τη θεϊκή γνώση στον ελληνικό κόσμο και αυτό αναπαρήγαγαν. Δηλαδή, τα πάντα, δηλαδή ακόμα, τι να σου πω, και οι κολόνες του Παρθενώνα εκδηλώνουν την αιθερική ροή. Μιλάμε τώρα για ασύλληπτα πράγματα. Ασύλληπτα πράγματα. Δεν μπορεί να καταλάβεις σε τι επίπεδα έφτανα. Το ζήτημα ποιο είναι τώρα? Γιατί ξέρεις τι, αυτοί έφτιαξαν μια γλώσσα, έτσι. Αυτή είναι και η παντοτινή μου ερώτηση που δεν μπορεί να την απαντήσει, πιστεύω, κανένας. Αυτοί έφτιαξαν μια γλώσσα. Την δημιούργησαν με μαθηματική δομή, με γεωμετρία, με τα πάντα. Ξέρεις πότε όμως έφτιαξαν τη γλώσσα? Ξέρεις πότε όμως έφτιαξαν τη γλώσσα? Αυτοί, Κοσμά. Ξέρεις πότε έφτιαξαν τη γλώσσα? Αφού ήδη είχε υβριδοποιηθεί ο άνθρωπος. Δηλαδή, σε πρώτη φάση έχουμε καταγραφές από φιλοσόφους ότι ο άνθρωπος δεν χρειαζόταν τη γραφή. Και βασικά στο Χριστό Γένος, για παράδειγμα, δεν επικοινωνούσαν καν με ομιλία. Ήταν άλλοι βέβαια άνθρωποι. Ναι, από το Χριστό, όσο πέφτουν τα γέννη, υπάρχει υβριδοποίηση στον άνθρωπο. Έρχεται η υβριδοποίηση και από ένα σημείο και μετά αναπτύχθηκε η γλώσσα ως ανάγκη. Πιο πριν είχαν τέτοιες ικανότητες που δεν χρειαζόταν να γράψουν κάτι κάτω για να το θυμούνται. Δηλαδή μπορούσαν να το ανακτούν όλη την ώρα από τον κόσμο των ιδεών. Ο νους τους είχε απίστευτες ικανότητες. Πάμε. Άρα μπορούμε να πούμε ότι η ελληνική γλώσσα προϋπήρχε νοητικά στον εγκέφαλο αυτών των ανθρώπων. Νοητικά και στην ουσία την δημιούργησαν. Και την εκδήλωσαν μετά για τέτοιο. Και τώρα έχει υβριδοποιηθεί, δεν έχουμε την κανονική. Το ξέρεις αυτό. Τώρα τα νέα ελληνικά δεν είναι εξέλιξη, είναι υβριδοποίηση της αρχαίας. Είναι δηλαδή
Σκέψτε ότι τα είχαν όλα τα γράμματα ενωμένα, δεν είχαν ούτε κενά. Δηλαδή, τώρα, άμα πας να το διαβάσεις, δεν μπορείς να το διαβάσεις το αρχαίο κείμενο έτσι. Για ποιο λόγο το είχαν αυτό, πιστεύεις? Αντιλαμβανόταν ο νους τους διαφορετικά τα πράγματα. Ήταν πιο κοντά, πιστεύεις, στο στάδιο εκείνο της νοητικής εξέλιξης? Ναι, εννοείται. Μα σκέφτεται ότι άμα δεις τα αρχαία ελληνικά, με λιγότερες λέξεις μπορούν να περιγράψουν κάτι που εμείς τώρα μπορούμε να χρειαστούμε 2-3 προτάσεις. Αυτό τι σημαίνει? Ότι συμπυκνώνει την πληροφορία. Δηλαδή, τώρα μιλάμε ότι ο νους μας έχει ευρωδοποιηθεί και για να εξηγήσουμε κάτι χρησιμοποιούμε περισσότερες λέξεις. Ενώ τότε, γι' αυτό μιλούσαν και λακωνικά και τα σχετικά. Ήταν πολύ to the point οι αρχαίοι Έλληνες. Μπορούσαν να πούν αυτό που ήθελαν με πιο λίγες λέξεις. Και με λέει λίγες λέξεις και να είναι και πιο ουσιαστικό αυτό που λένε. Γνωρίζει κάποιος με ποια αποδεικτική διεργασία περνάμε από τα σύμβολα στους αριθμούς πίσω τους? Δύσκολη ερώτηση ο Nobody. Ούτε εγώ την κατάλαβα. Πώς σχετίζονται, δεν ξέρω αν το διαβάζεις, πώς περνάμε από τα σύμβολα στους αριθμούς που περιέχονται πίσω τους. Δεν ξέρω αν πρέπει να διευκρινίσει ο Nobody αυτή την ερώτηση που κάνει, Κοσμά. Πώς περνάει τα σύμβολα? Ναι, εννοεί ότι η ελληνική γλώσσα έχει μαθηματικό υπόβαθρο. Το κάθε γράμμα είναι και αριθμός. Γιατί εξηγεί το σύμπαν που η γλώσσα του σύμπαντος είναι τα μαθηματικά. Δεν θα μπορούσε να μην έχει μαθηματικό επίπεδο. Θέλει να πει πώς αποδεικνύεται αυτό, προφανώς ότι είχε μαθηματικό υπόβαθρο η ελληνική γλώσσα. Αυτό θέλει να πει? Νομίζω, δεν κατάλαβα. Ναι, διότι αν εννοεί αυτό, νομίζω πως το εξήγησα πριν από λίγο, διότι έχοντας βάλει νούμερα από το 1 μέχρι το 900 συνέπειας, αλληλουχία λογικών ενιών. Εντάξει, άρα τίποτα δεν είναι τυχαίο. Τουλάχιστον όχι στους αρχαίους και στην μαθηματική δομή. Τώρα, Κοσμά, να κάνω λίγο μια... Λέει κάποιος μήπως το δεκάθεο ήταν εθερικά όντα από ανώτερες διαστάσεις και δίδαξη, παιδιά. Ο καθένας για το δεκάθεο λέει ό,τι θέλει. Αλλά το δεκάθεο είναι οι δυνάμεις της δημιουργίας. Okay. Δεν είναι όντα, είναι θεοί. Είναι αυτό που λέει η μυθολογία ότι είναι, αλλά δεν έχει καμία σχέση με το πώς αντιλαμβάνεται κάποιος που δεν μπορεί να εισχωρήσει μέσα σε όλο αυτό. Είναι θεοί που εκδηλώνονται σε όλα τα επίπεδα και μέσα μας. Η Κατέρινα λέει ο Θεός είναι αριθμός, τα ελληνικά είναι μαθηματική γλώσσα. Σαν να σου λέει ότι τα ελληνικά είναι πολύ κοντά στο θείον. Μα είναι, ναι, εξηγούν το θείο. Άρα για να έρθουν πιο κοντά, πιστεύεις, Κοσμά, οι Έλληνες σε αυτό το πράγμα πρέπει να μάθουν ξανά ελληνικά? Σωστά ελληνικά? Μα όλα πρέπει να ανακτήσουν τα πάντα, ό,τι έχει να κάνει με το αρχαίο ελληνικό ιδεώδες. Κάποια στιγμή, Κοσμά, είχα μιλήσει με έναν ιστορικό και μου είπε ότι δεν μπορεί ο σύγχρονος Έλληνας να ξαναμάθει αρχαία ελληνικά. Το συμμερίζεσαι? Πιστεύω ότι θα αλλάξει αυτό στο μέλλον, γιατί είμαστε σε μια εποχή που γίνεται ανάκαμψη. Εν μέρη. Θα υπάρχουν δύο άκρα στην εποχή, αλλά θα υπάρχει κόσμος που θα αφιευνιστεί, οπότε θα κινηθεί προς τα εκεί, αναγκαστικά. Ή θελημένα ή θα τους μπρώξει κάτι προς τα εκεί? Κοίτα, σε πρώτη φάση πιστεύω οι θελημένα θα το κάνουν αυτοί που θα ασχολούνται με όλο αυτό. Μετά, αν αποκτήσουν εξουσία κάποιοι άριστοι, σίγουρα θα τους μπρώχνει και κάποιος προς τα εκεί. Πρέπει να μπουν στην παιδεία αυτά βασικά. Ναι, άμα δεν μπουν στην παιδεία τελειώσαμε. Εκτός άμα μπουν και στην ιδιωτική παιδεία. Που η ιδιωτική παιδεία πάλι θα έχουν οι πλούσιοι. Δεν θα έχουν οι φτωχοί. Καλά, ναι. Λοιπόν, τώρα παιδιά. Πρέπει γενικότερα να ανέβουμε σαν ανθρωπότητα. Πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι ο ελληνισμός απέχει πολύ, πάρα πολύ, και από τους πιο εξελιγμένους νοητικά στο σήμερα. Δηλαδή είναι πολύ πιο μπροστά. Δηλαδή δεν συμβαδίζουμε με αυτό. Ούτε για πλάκα. Πρέπει δηλαδή να ανέβουμε σαν ανθρωπότητα νοητικά. Το βλέπεις να γίνεται αυτό τώρα με τον πόλεμο στην Ουκρανία? Ναι, να ανέβουμε νοητικά. Ναι, κοίτα, τώρα είμαστε σε μια μετάβαση εποχής, αλλά άμα συγκρίνεις τώρα με το Μεσαίωνα, που υπήρχε ο πλήρης σκοταδισμός, βλέπουμε ότι υπάρχει ανάκαμψη και εξέλιξη και άνοδο. Σίγουρα. Όχι σε όλους, αλλά υπάρχει σε μεγάλο βαθμό. Γενικότερα η εποχή του υδροχώρου βοηθάει σε αυτό, γιατί φέρνει όλη αυτή την τεχνολογία, το ίντερνετ, τη γρήγορη μετάδοση της πληροφορίας, και κάποιος που μπορεί να αξιοποιήσει σωστά όλα αυτά τα εργαλεία που φέρνει ο υδροχός θα ευνοηθεί. Κάποιος άλλος μπορεί να γίνει τέρμα αποβλακωμένο ζόμπι μέσα στο Metaverse, καμένος εντελώς. Έχεις αναφερθεί αυτό στο κανάλι για το Metaverse. Γελάς. Coffee junkie. Αυτοί θα γίνουνε.
Να δούμε λίγο. Θα μας... τελικά ο άνθρωπος πήγε στο φεγγάρι. Ποιος το ρώτησε αυτό? Κάποιος το ρώτησε. Εγώ πιστεύω. Ζαχ 777. Εγώ πιστεύω ότι δεν έχει πάει, μπρο. Να σου πω γιατί. Γιατί τίποτα ζωντανό δεν μπορεί να περάσει στις ζώνες Van Allen. Έχουν απίστευτη ραδιενέργεια. Επίσης, άμα δεις το moon landing και τα σχετικά, το πόσο fake είναι και το πόσο έχουν δει ότι είναι, αποδεικνύεται ότι είναι σκηνοθετημένο. Τώρα, αν πήγαν πιο μετά, δεν νομίζω, δεν ξέρω. Ναι. Εδώ ο τύποι το προσπαθήσαν στη γη και δεν μπορούσε ο συγκεκριμένος να προσγειώσει στη γη το αστρόπλαιο. Το έριχνε συνέχεια και το προσγειώσει εκεί που και καλά χάλασε ο υπολογιστής και το έκανε μόνος του. Μπράβο. Μετά το ξαναπογείωσε, ξαναέφυγε. Υπάρχει ενδεχόμενο, πιστεύεις, να τα καταφέρανε πιο μετά? Γιατί στην αρχή, λέει, τους λέγανε οι Ρώσοι. Θα το φλέξαραν, θα το χρησιμοποιούσαν για να το φλεξάρουν. Ο μόνος λόγος που ήθελαν να το κάνουν τότε ήταν για τον ψυχρό πόλεμο. Αλλά οι Ρώσοι τι είπανε? Οι Ρώσοι βγήκανε πρώτοι έξω στο διάστημα και είπανε, το δήλωσαν οι ίδιοι, ότι τίποτα ζωντανό δεν μπορεί να περάσει στις ζώνες Van Allen. Έχουν απίστευτη ακτινοβολία, ραδιενέργεια, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο. Ναι. Δηλαδή και να τις περάσει θα πεθάνει μετά ο άνθρωπος, δεν μπορεί να γυρίσει. Και γι' αυτό δεν το επιχείρησαν οι Ρώσοι, γιατί ξέρουν ότι δεν γίνεται. Και μετά οι άλλοι λένε ότι πήγανε, ξέρω εγώ, τι να πω. Κανένας δεν μπορεί να ξέρει, αλλά άμα δεις τα βίντεο από το Απόλλω, ποιο είχε πάει τότε, δεν θυμάμαι, το πρώτο που είχε πάει, είναι καραφέικ. Θα πάτε στην πλάκα, έχουν βάλει για πλάνα σε κάποιες σκηνές. Το έχω δει, αυτό το έχω δει. Έπαθαν το ίδιο πλάνο διαφορετικές μέρες, ό,τι να είναι. Ναι, άρα αυτό που πιστεύεις ότι το αρχικό έγινε στη γη. Εδώ έγινε, στη γη. Το αρχικό, για μένα, άμα το ψάξετε και μόνοι σας το διαπιστώσετε, το αρχικό για μένα 1000% είναι στη γη. 1000%. Τώρα, αν πήγαν μετά. Αυτό είναι και κάτι βούτυρο στο ψωμί για τον Γρηγόρη, παιδιά. Ένα συνδρομητή στο κανάλι και στο δικό σου και στο δικό μου είναι ο Γρηγόρης. Ο οποίος λέει όμως, να ξέρεις, Κοσμά, ότι η γη είναι και επίπεδη. Εκτός το ότι δεν βγήκαμε. Εντάξει, αυτό είναι βλακία τώρα. Γρηγόρη. Δεν γίνεται. Στη δημιουργία δεν υπάρχει κάτι επίπεδο, είναι όλα στρόγγυλα, όλα σφαιρικά. Οι πλανήτες έτσι είναι. Άρα είναι στρογγυλοί οι πλανήτες, λες? Επίσης, άρα και η γη. Εννοείται. Καταρχάς, το πιο απλό παράδειγμα μπορείς να δεις τη σκιά της γης όταν έχουμε έκλειψη σελήνης. Φαίνεται η σκιά της γης στη σελήνη πάνω. Έχει καμπύλη. Που σημαίνει ότι είναι ξεκάθαρα. Ναι. Μα είναι πάρα πολλά τα παραδείγματα. Δηλαδή δεν χρειάζεται καν τεχνολογία για να σου αποδείξει ότι είναι στρόγγυλη. Είναι στρόγγυλη. Ναι, αλλά λες ότι όταν είπαν ότι πήγαν, δεν πήγαν. Πήγαν μετά ενδεχομένως. Ναι. Κοίτα, αυτό μπορεί να το ψάξετε και μόνοι σας. Είναι και ένα βίντεο που τα βάζει όλα τα points. Ρε φίλε, είναι κάποια που λες δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Είναι πολύ fake την πρώτη φορά. Αυτός που έκανε την ερώτηση λέει δεν μπορείς να παραβιάσεις τον φυσικό νόμο. Όπου φυσικός νόμος τι μπορεί να ισχύει τώρα δηλαδή? Ενώ η Ευαγγελία λέει αν πήγαν στο φεγγάρι τι είδαν εκεί, εσείς μας το λένε? Της γης και είναι νέος δορυφόρος της γης. Δηλαδή πιστεύω πριν πολλές χιλιάδες χρόνια παίζει να είναι σχετικά νέο το δορυφόρος, τέλος πάντων. Κοίτα δηλαδή, λίγο τι γράφει ένας ως Μπράξους, λέει η σελήνη είναι τεχνητό σώμα. Οι περισσότεροι Έλληνες επιστήμονες το γνώριζαν και μάλιστα μιλούσαν για τους προσέλληνες πρώτης σελήνης. Ναι, δηλαδή. Ναι, αυτό το έλεγε και ο Πλούταρχος. Μπράβο. Νομίζω, ναι, το έλεγε και ο Πλούταρχος. Περί του εμφαινομένου προσώπου στη σελήνη, νομίζω. Ναι. Το λέγανε οι Αρκάδες, λέει αυτό. Δεν ξέρω αν εννοούσε ότι κατοικούσαν με αστρόπλια, αλλά έχουμε και άλλες αναφορές για εξωγήινους στην αρχαία Ελλάδα. Έχουμε ότι ο Πυθαγόρας μας λέει ότι ήρθε ένας από τον Υπερβορρά, ο Άβαρης. Με ένα γρήγορο όχημα και του είπε ότι εσύ έχεις μέσα σου τον Απόλλωνα, κάτι τέτοιο. Ναι. Και είχε πει μετά από τον αλλά αυτό με τον Υπερβορρά κάτι μπορεί να έχει να κάνει και με το βόρειο πόλο της γης. Τώρα το πάμε σε πολύ φευγάτα. Αλλού. Η σελήνη είναι κούφιος δορυφόρος ή κάνω λάθος, λέει ο Nobody? Ο Nobody είναι και στους δυο συνδρομητής. Κοίτα, αυτό δεν μπορεί να το ξέρει κανένας. Τι να πω, πώς το αποδεικνύεις αυτό? Να πω εγώ κάτι που έχω ακούσει. Είχαν ρίξει, λέει, εκρηκτικά οι Αμερικάνοι και ακούστηκε σαν κουδούνι η σελήνη. Σαν κουδούνι. Ξέρετε, πολλά λέγονται, αλλά τι να πω. Τώρα λένε ότι θα πάνε ξανά με την Άρτεμις. Την πρώτη αποστολή την έλεγαν Απόλλω, τώρα τη λένε Άρτεμις. Τυχαίο κι αυτό. Τι. Μα καταρχάς όλους τους πλανήτες έχουν ονομάσει με ελληνικά ονόματα όπως ήταν ούτως ή άλλως. Μόνο οι Κινέζοι έχουν δικά τους. Οι Κινέζοι την αποστολή, λέει, την ονόμασαν Τσάνκ από μια δική τους θεά.
Μα ξέρεις ότι οι Κινέζοι ταυτίζονται με τους ελληνικούς. Το ξέρεις αυτό. Έχουν κοινά πάρα πολλά. Αυτό με τι πιστεύεις έχει να κάνει? Κάποια στιγμή... Με το ότι οι Έλληνες, καταρχάς, ότι υπήρχε περίοδος πριν το μεγάλο κατακλυσμό που οι Έλληνες κυριαρχούσαν όλο τον κόσμο και είχαν απικίες παντού. Για παράδειγμα, η εκστρατεία του Διονύσου ήταν κάτι σε φάση ότι είχαν χάσει την κατοχή που είχαν εκεί πέρα στις Ινδίες και πήγε ο Διόνυσος να ξανακατακτήσει αυτά τα μέρη. Και ο Διόνυσος τότε ξεκίνησε και όλο αυτό με τον Βουδισμό και τα σχετικά, που ουσιαστικά ελληνικά μυστήρια τους έφερε, που τα έκαναν στην Ελλάδα. Και από εκεί ξεκίνησε ο Βουδισμός. Αφού υπάρχει νεός στην Ινδία, που λένε ότι έχουμε μέσα τον πιο αρχαίο τους δάσκαλο και είναι ο Διόνυσος. Ο Διόνυσος, απίστευτο. Ναι. Από την εκστρατεία του Διονύσου ξεκίνησε ο Βουδισμός και όλα αυτά, που έχει πάρα πολλά κοινά με τον ελληνισμό. Πάρα πολλά. Απλά νομίζω ότι έχει μέσα ακριβής μετάφραση του Νόνου για τα διονυσιακά παιδιά, 8 τόμοι είναι, δεν έχει ο Λιακόπουλος, έχει μόνο ο Κάκτος. Ο Κάκτος είναι 8 βιβλία, Κοσμά. Η Θεία Κοινωνία, να ξέρεις, είναι διονυσιακό μυστήριο. Σώμα και αίμα Διονύσου, που το σώμα έχει να κάνει και με τη Δήμητρα, γιατί ήταν μυστήρια που συσχετιζόταν με τη Δήμητρα. Ο ίνος του Διονύσου και το ψωμί, το σιτηρό της Δήμητρας. Και μετά τα πήραν αυτά και τα κάναν οι άλλοι. Jesus Christ, όλα. Τα κάναν όλα. Καλά, την μπάλα έπαιξα με το ξαφνισμό, ρε φίλε. Τι έχω παίξει. Να το πιάσουμε σιγά σιγά. Ναι, να ξεκινήσουμε λίγο. Πολύ χαλαρά. Θα πούμε μόνο ότι δεν μπορεί ο Ηρώδης, παιδιά, ο οποίος πέθανε το 4 π.Χ. να έζησε μετά Χριστόν. Κοσμά, το πιστεύεις? Εντάξει, δεν γίνεται να διοικήσεις. Έχουν παίξει οι τύποι, πες να γελούσαν όταν τα άγραφαν, αλήθεια σου λέω. Το φαντάζομαι, είμαι 100% σίγουρος. Ξέρεις τι λέγανε? Λέγανε, «Ωρε, τι φτιάχνω, ωρε, είμαι τέλειος». Το πιο τρελό ξέρεις ποιο είναι? Ότι για παράδειγμα τον Παύλο, όταν είχε έρθει στην Αθήνα, τον κυνηγούσαν, ρε φίλε. Τον πετούσαν, δεν ξέρω αν είχαν ντομάτες τότε, τι είχαν. Και είχε κρυφτεί σε ένα στάβλο για να σωθεί, γιατί θα τον έκανε ξύλο, ρε. Σε ένα στάβλο μαγελάδες μπήκε μέσα ο γύφτος. Και καταρχάς, αυτή η θεωρία ότι στάθηκε στο μέσον, λέει, του Αρείου Πάγου, όπου στον Άριο Πάγο, το είπα σε προηγούμενο live, πηγαίνανε μόνο υπόπτους για πολιτικά αδικήματα ή ποινικά αδικήματα. Δεν υπάρχει καταρχάς μέσον, λέει, διότι ο Άριος Πάγος είναι λόφος, απόκρημνος, δεν έχει μέσον. Ξέρεις και ότι ο Παύλος είναι από οικογένεια ραβίνων και τα σχετικά και όλα αυτά? Όχι. Όλοι από εκεί ήταν, ίδια γραμμή, θαυματοποιών. Θαυματοποιός, άρα και αυτός. Απλά ο Παύλος είχε απίστευτη φαντασία και είπε έβρικα. Φαντασία και πιστεύω ότι χάρη σε αυτόν επικράτησε ο χριστιανισμός, γιατί από ό,τι λένε ότι ο Χριστός δεν θα υπήρχε χριστιανισμός χωρίς τον Παύλο. Βασικά όχι, το αίτιο ξέρεις ποιο ήταν? Ο Μέγας Κωνσταντίνος, που ήταν ένας εγωιστής άνθρωπος που ήθελε απλά να γίνει ο μεγαλύτερος αυτοκράτορας. Ναι, απλά αν δεν είχε γράψει για αυτόν ο Παύλος, αν δεν είχε γράψει αυτόν ο Παύλος, ο Κωνσταντίνος δεν θα είχε τίποτα. Ξέρεις τι έκανε ο Μέγας Κωνσταντίνος? Παίρνει τη μάνα του Ελένη, που άμα πούμε τώρα ότι ήταν η μάνα του και τι έκαναν αυτοί, δεν μπορείς να καταλάβεις. Και πάνε και καλά να βρουν τον Τίμιο Σταυρό εκεί πέρα στην Ιερουσαλήμ. Και το μέρος που λένε ότι ήταν ο τάφος του Ιησού ήταν χτισμένος εκείνη την περίοδο ναός της Αφροδίτης. Και το ερώτημα είναι, χτίστηκε μετά ο ναός ή προϋπήρχε? Γιατί κάτω από τους ναούς της Αφροδίτης, ποιο είναι η ιδιαιτερότητα? Είχαν τον τάφο του Άδωνη. Που όλο αυτό είναι μυσταγωγικό. Ξέρεις με τον Αφροδίτη και τον Άδωνη και τα σχετικά? Που ο Άδωνης υπήρχε και στην Ανάσταση ένα έθιμο με τον Άδωνη, τέλος πάντων. Τα Αδόνια, πώς λεγόταν? Αδόνια, άρα ταυτίζεται με αυτό, το έχουν ταυτίσει στο χριστιανισμό. Απλά αυτό το μέρος που έχουν κάνει Πανάγιο Τάφο του Ιησού ήταν ναός της Αφροδίτης. Δεν ξέρω αν όντως είχε θαυτεί εκεί πέρα ο Ιησούς. Τώρα ο Ιησούς είναι μεγάλο θέμα κουβέντας και μετά χτίστηκε ο ναός της Αφροδίτης. Αλλά ήταν ναός της Αφροδίτης εκείνη την περίοδο. Άρα, πολύ πιθανόν κάτι δεν μας λένε καλά. Πολλά δεν μας λένε, τίποτα δεν μας λένε. Πολλά δεν μας λένε. Λοιπόν, πριν από λίγο που λες, σου έλεγα για τα 14.000 νήπια που σκότωσε ο Ηρώδης. 14.000 στη Βιθλεέμ, η οποία τότε είχε κάπου 500 με 700 κατοίκους. Πώς το εξηγείς αυτό? Πώς το καταφέρνει αυτό, ρε φίλε? Πού τα βρήκανε τα 14.000 νήπια?
Δεν υπάρχουν. Όλα. Μα τι έκαναν. Καταρχάς, στα πρώιμα στάδια του χριστιανισμού είχε αστρολογική φύση η θρησκεία, το ξέρεις. Δηλαδή πήγαινε να κινηθεί ορθά, δηλαδή να εδραιώσουν την ηλιολατρεία στην εποχή του Ιχθύ. Αυτό το πράγμα πήγαινε να κάνουν. Ναι. Και το μηδέν είναι ίσα της εποχής του Ιχθύ. Και ο Ιησούς Χριστός ήταν η προσωποποίηση του Ιχθύ. Που Ιχθύ σημαίνει ο ήλιος, για παράδειγμα, που φέρνει το μήνυμα στους ανθρώπους για τη σωτηρία. Δηλαδή έχει μυσταγωγικό χαρακτήρα όλο αυτό. Αλλά αυτοί το έκαναν μετά με έναν τρόπο που να κάνει περισσότερη επίκληση στο συναίσθημα. Το έκαναν 100% κυριολεκτικό. Γιατί γινόταν στον αρχαίο κόσμο και τα Ηλούγεννα την ίδια ημερομηνία και είχαν και την Ανάσταση μετά, που ήταν ηλιακές γιορτές. Τα Ηλούγεννα ήταν όταν ξεκινούσε να μεγαλώνει η μέρα και η Ανάσταση γινόταν όταν φτάναμε στην ησημερία. Δηλαδή από την επόμενη μέρα η μέρα θα νικούσε το σκοτάδι. Άρα το είχαν σαν Ανάσταση του ηλίου, κατάλαβες. Εαρινή ησημερία δηλαδή, 21 Μαρτίου, σε 11 μέρες. Ναι, τότε γινόταν η Ανάσταση. Λίγο καιρό μετά δηλαδή από τα Ηλιούγεννα. Ναι. Και σήμερα κάτι παρόμοιο κάνουν. Τα Ηλιούγεννα γινόταν το Δεκέμβριο. Ναι. 22-25 Δεκεμβρίου. Και η γέννηση φυσικά. Ναι. Η γέννηση πιανού? Η γέννηση του Όσιρη, η γέννηση του Μήθρα. Του Όσιρη, του ηλίου. Μα τον ήλιο αντιπροσωπεύουν όλα αυτά. Διόνυσου, τον ήλιο. του Ζωροάστρη, του Κρίσνα. Όλα τα που. Όπου και να το ψάξεις. Είχε κάνει καθαρά και με τον Ζωδιακό όλο αυτό, να ξέρεις. Με τον Ζωδιακό. Και ο Ζωδιακός υπήρχε στην αρχή στο χριστιανισμό. Γιατί βλέπουμε το λιοντάρι, βλέπουμε πιο άλλο. Ξεκάθαρα, γι' αυτό είπα. Ξεκίνησε έτσι, με αυτό το χαρακτήρα ξεκίνησε η θρησκεία. Μετά το έπιασε ο Παύλος εκεί πέρα και το έπαιξε μπάλα και η θαυματοποίηση στη συνέχεια. Ξεκίνησε παγανιστικά δηλαδή. Ναι, ξεκίνησε. Ναι, καμία σχέση με αυτό. Παγανιστικά σαν θρησκεία και μετά λίγο έκανε κάτι τούμπες εκεί με τον Κωνσταντίνο. Ο Κωνσταντίνος ήταν μέχρι να πεθάνει ηλιολάτρης. Ήταν αποδεδειγμένα. Έχω διαβάσει ένα βιβλίο. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, οι Ρωμαίοι ποτέ δεν έπιασαν τον ελληνισμό. Ήταν τούβλα, ρε φίλε. Ναι. Όλη την έννοια. Δηλαδή ήταν πολύ, πώς να σου το πω, οι ληστές και κινόταν πολύ στο επιφανειακό κομμάτι. Δεν έφταναν στο σημείο να μυηθούν, να αγγίξουν το μυστήριο. Δεν το πήγαιναν στα πνευματικά. Να πω μια εξαίρεση. Σύμφερε. Ο Κικέρονας, νομίζω πως ήταν ίσως από τις πολύ λίγες εξαιρέσεις. Ο Κικέρονας. Και ο Ουλιανός ήταν πολύ καλό. Ο Ουλιανός ο παραβάτης ήταν καλός. Που ξέρεις γιατί τον είπα παραβάτη? Γιατί πήγε κόντρα στην εκκλησία. Πήγε κόντρα στην εκκλησία. Και είδαμε πως κατέληξε. Να δούμε λίγο σχόλια. Τον έχω. Πρέπει να έχει πάρα πολλά σχόλια, παιδιά. Δεν ξέρω πράγματα. Κοσμά, εσύ πιστεύω ότι τα βλέπεις λίγο πιο γρήγορα. Ναι, κάτσε να δω. Ο Γρηγόρης σε ρωτάει. Κοσμά, πρόσεχε τι λες, λέει. Το φεγγάρι το βλέπουμε και την ημέρα. Αυτό πώς γίνεται? Ξέρεις, εγώ ξέρω. Λέει. Κάτσε λίγο, πού είναι το περίεργο να το βλέπεις την ημέρα? Γιατί το θεωρεί περίεργο αυτό? Δεν ξέρω, θα μας πει ο Γρηγόρης αυτό γιατί το βλέπει περίεργο. Κοίτα, άμα αντικειμενικά βάλει δύο μπάλες έτσι και βάλει και τον ήλιο κάτω με ένα φακό, ξέρω εγώ, θα καταλάβεις τι γίνεται άμα δεις τις κινήσεις που κάνουν. Ο Άλεξ Γάκης λέει μεταξύ μας όλα αυτά είναι της νέας εποχής, λέει, ο παγανισμός και όλα αυτά. Αφού τώρα λέγαμε ότι ο παγανισμός είναι κομμάτι του χριστιανισμού. Μεγάλο κιόλας κομμάτι, άρρηκτο. Πιο μετά ήρθαν σαν έννοιες αυτά. Δεν υπήρχαν αυτά στην αρχαία Ελλάδα. Η έννοια του παγανιστή. Πιο μετά, με ρωμαϊκή αυτοκρατορία άρχισε να ξεκινάει όλο αυτό. Και ο παλιάνθρωπος τότε ξεκίνησε. Είχε απαγορευτεί η λέξη Έλλην να εκφέρεται. Σόκοβαν τη γλώσσα αν έλεγε τη λέξη Έλλην στο Βυζάντιο. Και τους Έλληνες πώς τους έλεγαν? Παλιάνθρωπους, δηλαδή παλαιούς ανθρώπους, ανθρώπους των αρχών. Και το έχουν σαν βρυσιά σήμερα χριστιανοί. Σε λένε βρε παλιάνθρωπε. Βρε παλιάνθρωπε. Σοβαρά μιλάς τώρα? Ας τα πάνε. Έπαιξαν τρελή μπάλα στο Βυζάντιο. Υπήρχε τρελός διωγμός κατά του ελληνισμού. Θέλεις να βάλουμε μία άνω τελεία και να πω κάτι το οποίο θα ταράξει πάρα πολύ κόσμο? Τι λες? Για πες. Νέρονας. Λοιπόν, Νέρονας, τι?
Το λέω έτσι πολύ και αφήνω ένα κενό να παίξει, διότι ξέρεις πώς κολλάει ο Νέρονας με τον Αντίχριστο? Ξέρεις, ακόμα περιμένουν κάποιοι τον Αντίχριστο. Τον περιμένουν ακόμα κάποιοι. Ναι. Ο Αντίχριστος μπορώ να σου εξηγήσω ακριβώς τι είναι. Αντικειμενικά υπάρχει αυτό σαν έννοια. Να δηλαδή, σου πω όμως πρώτα τι πιστεύανε οι Εβραίοι και θα μου πεις μετά. Για πες. Ναι. Αυτό που ψάχνουμε εμείς το Χίξη Σίγμα το 666, να ξέρεις, το ψάχναμε εσφαλμένα με βάση την ελληνική λεξαριθμική. Όποιος ξέρει, παιδιά, και τα εβραϊκά έχουν λεξαρίθμους και θέλω να μαντέψεις το όνομα Νέρον τι λεξάριθμο βγάζει στα εβραϊκά. Το έβγαλε πριν από περίπου 2 χρόνια ένας Αμερικανός. 666. Να φανταστώ θα βγάζει 666. Τελειώσαμε. Τελειώσαμε και με παιδιά, τελειώσαμε και με τον Αντίχριστο, τουλάχιστον στον υλικό τον κόσμο. Οι Εβραίοι που λέγανε ότι θα έρθει. Ο Αντίχριστος για μένα, αστρολογικά, αν το πάρουμε, που ήταν αστρονομία στην αρχαία Ελλάδα, και να ξεκαθαρίσουμε ότι η αστρολογία του αρχαίου κόσμου δεν έχει καμία σχέση με τη σημερινή, μην την ταυτίζουν κάποιοι με τη σημερινή. Η σημερινή αστρολόγια είναι τόσο μπούφη, ρε φίλε, που οι τύποι δείχνουν λάθος ζώδια, το ξέρεις. Τους βγάζουν όλους ένα ζώδιο πίσω. Δηλαδή τους δείχνουν και λάθος, όχι ότι οι προβλέψεις είναι σωστές που δίνουν, ναι, αλλά τους δείχνουν και προβλέψεις, σου λένε ότι είσαι άλλο ζώδιο από αυτό που είσαι. Γιατί έχουν μετακινηθεί αυτά. Αυτό δεν το ήξερα. Αυτό δεν το ήξερα. Τέλος πάντων. Αλλά αστρολογικά μπορούμε να πούμε ότι όσον αφορά τις εποχές και τη μετάβαση των εποχών, τώρα μπαίνουμε στην εποχή του υδροχόου. Ο υδροχόος σαν ζώδιο είναι εντελώς αντίθετος με τον Ιχθύ. Και οι χριστιανοί πώς τη λένε την νέα εποχή? Τη λένε εποχή του Αντιχρίστου. Που είναι και μια εποχή που θα διώξει οτιδήποτε έφερε ο Ιχθύς. Θα το εξαφανίσει. Άρα καταλαβαίνεις ότι υπάρχει μια ταύτιση εκεί πέρα. Άρα θα εξαφανίσει, λες, και αυτούς τους ίδιους. Το δόγμα. Ο υδροχόος, να ξέρεις, θα εξαφανίσει το δόγμα από το νου των ανθρώπων. Θα έχει και αυτός και τα θετικά του και τα κακά του. Δεν είναι μια τέλεια εποχή. Αλλά σίγουρα θα είναι μια εποχή που θα πρεσβεύει περισσότερη αφύπνιση και φως. Ξεκάθαρα. Θα γίνει δηλαδή καθαρός σκοταδισμός. Αποκατάσταση δηλαδή από το σκοτάδι στο φως. Το πιστεύεις? Εννοείται, και τώρα ο υδροχόος είναι στη φάση που χαίει τα ύδατα, τη βρωμιά που άφησε ο Ιχθύς. Και αυτά που συμβαίνουν τώρα, όλα τα γεγονότα, είτε από παντού να το πάρεις, βλέπεις μια μάχη του πώς προσπαθεί ο υδροχόος να κυριαρχήσει πάνω στον Ιχθύ. Δηλαδή όλο αυτό το ψέμα που αναπαράγεται από τα μίντια και τα σχετικά, είτε με τις πανδημίες, μετά τώρα με αυτά που γίνονται, είναι ιχθυακό στοιχείο. Είναι όλοι αυτοί που ευνοήθηκαν από την εποχή του Ιχθύ, τα ιερατεία και τα σχετικά, και θέλουν να μείνουν πάνω και στην εποχή του υδροχόου. Αλλά με μαθηματική ακρίβεια θα πάρουν τον πούλο, γιατί ο υδροχόος τι κάνει? Φέρνει την αλήθεια. Και επειδή ανεβάζει τις δονήσεις γενικότερα, αλλά μέσω των εργαλείων που φέρνει, όπως το ίντερνετ, που είναι η γρήγορη μετάδοση της πληροφορίας, πλέον έχεις πρόσβαση σε τόσο μεγάλο όγκο πληροφοριών που μπορείς να αμφισβητήσεις, για παράδειγμα, την επικρατούσα πηγή. Σκέψου δηλαδή να έχεις μόνο τηλεόραση ή να μην υπήρχε καν τηλεόραση. Η εποχή του Ιχθύ έβγαινε αυτοκράτορας και σου έλεγε τα νέα. Σου έλεγε ό,τι ήθελε. Ό,τι έκανες ήθελε. Τώρα ο υδροχόος σου δίνει την ικανότητα να αμφισβητείς τις διοικήσεις και όλο το αφήγημα που πασάρουν. Γιατί έχεις πρόσβαση σε αναλυτική πληροφορία μέσω του ίντερνετ που έχεις φέρει. Μέσω του διαδικτύου. Μπράβο. Λοιπόν, Κισάς, παλιάνθρωπε, σε ευχαριστώ. Για σένα πρέπει να λέει. Κατάλαβες πώς το εννοεί? Λοιπόν, δες λίγο το σχόλιο της Μπουκουβάλα της Μαρίας. Παιδιά, εγώ σαν πιο μεγάλη στην παρέα, πρώτα σας χαιρετώ. Γεια σου Μαρία. Και μετά να σας πω πως ο Ηρώδης δεν υπήρχε περίπτωση να ζούσε στην περίοδο του Χριστού. Απλά ήθελαν να δικαιολογήσουν την ανθρωποθυσία. Την ανθρωποθυσία ίσως του Ιησού δεν ξέρω αν έγινε. Πάντως γιατί 14.000 νήπια δεν υπήρχαν περίπτωση για να σφαχτούν. Εντάξει, αυτό παιδιά να το πούμε. Επίσης, σε επόμενο βίντεο θα το αναλύσω πώς έγινε, πώς δεν έγινε η ανθρωποθυσία των 14.000 νηπίων. Αν θέλει και ο Κοσμάς, θα το κάνουμε κάποια στιγμή ένα ξεχωριστό βίντεο για να δείτε πως μας έχουν πουλήσει πάρα πολύ παπά. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, δεν έγινε ποτέ. Ο Κωνσταντίνος λέει ότι ο Μωυσής έκλεψε τις 10 εντολές από τα 147 δελφικά παραγγέλματα. Δεν ισχύει αυτό. Ο Μωυσής έκλεψε τις 10 εντολές ακριβώς, καρμπών όμως, από το βιβλίο των νεκρών των Αιγυπτίων. Ο Μωυσής ήταν ο Σαρσής, ήταν ιερέας του Σετ στην αρχαία Αίγυπτο. Δεν έχει καμία σχέση η ιστορία του με που το βρήκε μωρό εκεί πέρα και τον έκανε ένα αδερφό του Ραμσή. Καμία σχέση. Μπράβο. Ο Ραμσής απλά μετά τον κυνηγούσε γιατί ήταν ιερέας που πρέσβευε το σκότος, ήταν ιερέας του Σετ που είναι ο θεός των νεκρών και ήταν ο κοινός θεός με τους Εβραίους.
Άμα το ψάξεις, οι Εβραίοι είχαν, επειδή ήταν ομάδες για πολλά χρόνια στην έρημο, είχαν σαν θεό τον Σετ, γιατί ήταν και θεός των ομάδων ο Σετ. Και τέλος πάντων, ο Μωυσής μετά, επειδή μόλις έσωσε τους Εβραίους, δεν άνοιξε καμία θάλασσα, αλλά τέλος πάντων έγιναν σκηνικά. Που, άμα σου πω τώρα τι παίζει να έγινε, είναι ακραίο το σκηνικό, τέλος πάντων. Φεύγουν οι Εβραίοι από εκεί πέρα και ο Μωυσής έπαιξε μπάλα με όλες τις γνώσεις που είχε, που ήταν ο Σαρσής, ο ιερέας. Και επειδή είχε πρόσβαση στα μυστήρια των Αιγυπτίων, στο βιβλίο των νεκρών, στη μειγμένη γνώση, από εκεί τα πήρε όλα. Και έπαιξε τρελή μπάλα. Κλέψη δηλαδή, κλέψη. Άμα δεις 10 εντολές ακριβώς έτσι μέσα στο βιβλίο των νεκρών. Ακριβώς. Παιδιά, ποια είναι η γνώμη σας για τα θαύματα που κλαίνε, λέει, εικόνες και τα σχετικά? Νομίζω πως έχει δοθεί απάντηση σε αυτό τον μύθο ότι οι εικόνες κλαίνε. Και αν κλαίνε και τι έγινε, λέμε ότι κλαίνε, τι θα αλλάζει δηλαδή? Αυτό με τρελαίνει, ρε φίλε. Δηλαδή, είναι δυνατόν να πιστεύουν ότι ο δημιουργός των πάντων δείχνει τη δύναμή του με το να κάνει μια εικόνα να κλάψει, ρε φίλε? Πες ότι κλαίει. Δεν να χτυπάς το κεφάλι στον τοίχο. Πες ότι κλαίει, που ξέρουμε πλέον ότι κάτι βάζουν μέσα στην εικόνα και μετά αναδύεται αυτό. Μα καταρχάς υπάρχουν άπειρες τεχνικές. Δηλαδή, με αυτή τη λογική να φέρουμε έναν ταχυδακτυλουργό να μας κάνει το κόλπα και να το παίζει δεν ξέρω κι εγώ τι. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Το θεωρούν αυτό θαύμα. Θαύμα θεωρείται κάτι που υπερβαίνει τους νόμους της φύσης. Αυτό θεωρείται θαύμα. Μπράβο. Αλλά πρόσεξε τώρα τι γίνεται. Όταν τους λέω ότι ο ανάπηρος από το Βιετνάμ που έχει κομμένο πόδι, όσα τάματα και να γίνουν, δεν πρόκειται να του ξαναβγεί το πόδι. Ξέρεις τι μου λένε? Ο Θεός δοκιμάζει την πίστη σου. Δεν υπάρχει λογική να κουπανάς το κεφάλι στον τοίχο. Ο Θεός δεν χρειάζεται να αποδείξει ότι υπάρχει μέσω θαυμάτων, σου λένε μετά. Αλλά... Το θέμα ξέρεις ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι υπάρχουν υπερβατικές δυνάμεις, ας πούμε, πράγματα που έκαναν οι Ασκληπιάδες στον αρχαίο κόσμο. Οι Ασκληπιάδες είχαν τεχνογνωσίας να αναστέλνουν μέχρι και νεκρό, εφόσον δεν είχε καταστραφεί το μπροστινό μέρος του εγκεφάλου. Δηλαδή είχαν απίστευτες τεχνικές. Επίσης, μέσω εγκύμησης υπνότιζαν τον ασθενή και μπορούσαν να του θεραπεύουν ψυχική πάθηση στο αστρικό πεδίο. Μιλάμε τώρα για άλλα πράγματα. Δηλαδή, υπήρχε τεχνογνωσία σε όλα αυτά τα μυσταγωγικά και τα πνευματικά, αλλά υπήρχε μεθοδολογία στο πώς γινόταν. Δεν ήταν ότι κάτι τρελό που δεν εξηγείται γίνεται. Δηλαδή, είχε επιστημονικό χαρακτήρα όλο αυτό. Δηλαδή, σκέψου ότι είχαν τρόπους να παράγουν ηλεκτρισμό μέσω του ήχου. Δηλαδή, τον ασθενή τον έβαζαν κάτω σε ένα σημείο εκεί πέρα στο Ασκληπείο που ήταν σαν λαβύρινθος που είχε το σχήμα του αυτιού. Το ξέρεις αυτό? Όχι. Δεν το ξέρω, θα πω ψέματα. Και δονούσαν κάτι αντικείμενα συγκεκριμένα σκέτς και ο ασθενής κάτω πάθαινε ηλεκτρισμό, ρε φίλε. Και θεραπευόταν από διάφορα τέτοια. Μιλάμε για τρελά πράγματα. Ξέρεις, έχω διαβάσει τόσα πολλά, αυτό το ακούω πρώτη φορά, φίλε. Έχω μείνει, πραγματικά σου μιλάω. Αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι διάφορα θαύματα που λένε οι χριστιανοί όντως μπορούν να γίνουν, αλλά υπάρχει εξήγηση και έχουν να κάνουν με το αστρικό πεδίο και με το αστρικό σώμα του ανθρώπου. Που στην αρχαία Ελλάδα τα δούλευαν όλα αυτά οι Ασκληπιάδες και οι Ασκληπιάδες είχαν και τον τίτλο του Ιησού, που ο Ιησούς σημαίνει θεραπευτής. Το ξέρεις αυτό? Ιησού και Ιάσον. Ναι. Ιάση. Ναι, και ο Χριστός είναι ο χρησμένος. Αυτός που έχει χρηστεί για να σου μεταφέρει τη γνώση. Εκεί πάμε πάλι στην Αίγυπτο. Μεσσίας. Είναι αιγυπτιακό και αυτό. Παιδιά, έχουν κατακλέψει την Αίγυπτο. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Έχουν κατακλέψει και την Αίγυπτο. Και την Ελλάδα. Τα πάντα όλα. Ό,τι γνώση είχαν θαυματοποιεί, την έπαιξαν μπάλα. Ναι, την Αίγυπτο την έχουν ρημάξει. Δεν έχουν αφήσει ιερό και όσιο της Αιγύπτου. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, παιδιά. Ειδικά το Τρισμέγιστο θα πάθεις πλάκα. Στο είπα και προηγουμένως. Αν διαβάσεις Τρισμέγιστο, δηλαδή ό,τι έλεγε ο Τρισμέγιστος για το αγαθό, για την πρωταρχική δύναμη, το πήραν αυτό και το τάσσαν με το πρόσωπο του Ιησού. Και το έκαναν κοινό. Για να έχει αξία, κατάλαβες. Γιατί ό,τι λέει ο Τρισμέγιστος για το αγαθό είναι αλήθεια, ισχύει και για όλα αυτά που λέει. Και οπότε σου βάζουν μια αλήθεια που την ψυχή θα την τραβήξει, θα την κατανοήσει η ψυχή ότι αυτό είναι αληθές που λέει, αλλά στο ταυτίζουμε κάτι ψεύτικο. Κατάλαβες τι κάνουνε? Στην ουσία δηλαδή δεν άφησαν τίποτα όρθιο. Που να μην το έκλεψαν. Απλά το χειρότερο από όλο είναι ότι βάζουν δόλο και πονηριά μέσα σε αυτό. Γιατί θέλουν να σε μαγκώσουν εν τέλει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Να σε κρατήσουν στις χαμηλότερες ζωνήσεις, να είσαι φοβικός άνθρωπος που θα υπακούσει εντολές. Να πω κάτι ακόμα, μια παρατήρηση σχετικά με το προηγούμενο, παιδιά, γιατί κάποιος το ρώτησε, βλέπω πιο πάνω. Για τα νήπια
τα 17.000 πόσα είπαμε ότι τα σκότωσε ο Ηρώδης, κάνει λόγο μόνο ο Ηρώδης, μόνο ο Ματθαίος, κανένας άλλος, κανένας, ούτε οι άλλοι Ευαγγελιστές. Βρες μου ιστορική πηγή από την εποχή του Ιησού. Βρες μου που να λέει ότι υπήρχε εκεί πέρα ο Ιησούς. Έχουν βρει μόνο μία γραμμή έχουν βρει που λέει για κάποιον Χρήστο, για κάποιον χρησμένο. Δηλαδή είναι δυνατόν να έρθει ο Μεσσία, ο δημιουργός των πάντων, που δεν γίνεται σύμφωνα με τον τρισμέγιστο να ενσαρκωθεί το αγαθό. Δηλαδή το αγαθό αν ενσαρκωθεί, από τη στιγμή που θα ενσαρκωθεί δεν θα είναι πλέον αγαθό, θα μοιαθεί από την ύλη. Okay. Η φύση του είναι ασώματη. Δεν μπορεί δηλαδή, ναι, μεν αυτό δημιουργήσει τα πάντα σύμφωνα με τη θεολογία του τρισμεγίστου, αλλά δεν μπορεί να ενσαρκωθεί. Τέλος πάντων, λέμε ότι ενσαρκώθηκε, έρχεται εδώ πέρα ο δημιουργός των πάντων, όπως λένε οι χριστιανοί. Είναι δυνατόν να μην υπάρχουν ιστορικές αναφορές γι' αυτό εκείνη την εποχή? Μία μόνο αναφορά που να λέει για έναν Χρήστο που δεν είναι καν ξεκάθαρη η αναφορά για το τι ακριβώς λέει εκεί. Χρήστο, φέρ το κάτω. Και, όχι, και το άλλο που γράφει μετά ο Παύλος που λέει ότι πάει και ξέρεις τι παίζει, να υπήρχε όντως ένα πρόσωπο για τις εποχές ιστορικό, ο Ιεσούα, που ήταν ένας κομμουνιστής της εποχής, ρε φίλε. Δηλαδή ήταν ένας Εβραίος που τα βάζε με τους Ρωμαίους, γιατί οι Ρωμαίοι καταπίεζαν τους Εβραίους. Και άμα διαβάσει την ιστορία αυτού. Ναι, εγώ μαζί του δεν είχα κάτι. Γιατί... Ο συγκεκριμένος όμως εν τέλει δεν σταυρώθηκε ο Ιεσούα. Την έκλασε για Γαλλία αυτός. Τον κυνήγησαν οι Ρωμαίοι και έφυγε για Γαλλία αυτός, και πολλοί λένε ότι αυτός ήταν το ιστορικό πρόσωπο που όντως είχε παντρευτεί με μια Μαγδαληνή και ξέφυγαν στη Γαλλία μετά. Με τους Μεροβίγγιους. Ναι, με τους Μεροβίγγιους εκεί πέρα. Πάμε όμως τώρα. Τι είχα βγάλει, παιδιά, στο κανάλι. Δεν ξέρω Κοσμάς αν το έχει δει αυτό. Δεν ξέρω, Κοσμά, αν το έχεις δει. Εγώ το έχω ξανακάνει 2 φορές το βίντεο αυτό. Μία η Αμερικανίδα από το Harvard, η κυρία King, αν θυμάμαι καλά, η οποία έχει βρει ένα κοπτικό αντίγραφο, το είδες, όπου ο Ιησούς λέει στους μαθητές του ξεκάθαρα: εγώ και η γυναίκα μου, η Μαρία, η Μαγδαληνή, είναι μαθήτριά μου, την σέβομαι πολύ, λέει. Εγώ. Αυτά είναι παιδιά που σωθήκαν από ένα κοπτικό χειρόγραφο. Αρχικά οι χριστιανοί είπαν ότι είναι ψεύτικο, δεν είναι αληθινό. Και τελικά τους λέει η κυρία από το Harvard, πάμε να κάνουμε την εξέταση. Προκύπτει πως είναι 100% γνησιότατο, παιδιά, από την Αίγυπτο, γραμμένο σε κοπτική πρωτοχριστιανική γλώσσα, όπου ο Χριστός λέει ότι στην ουσία την είχε σύζυγο τη Μαρία Μαγδαληνή. Άρα πάβει εντελώς ο θεάνθρωπος χαρακτήρας που έλεγες πριν, Κοσμά, διότι ο θεάνθρωπος δεν έχει ανάγκη από γυναίκα. Χαζομάρα στο τετράγωνο, ρε φίλε, λέει ότι και καλά ήταν αναμάρτητος, ήρθε εδώ πέρα. Από τη στιγμή που ενσαρκώνεται, ξαναλέω, κάνει αμαρτία. Σύμφωνα με την θεολογία του Τρισμεγίστου. Και γιατί να ενσαρκωθεί, δηλαδή, το αγαθό κάθε άνθρωπος μπορεί να το βρει μέσα του. Και τι να σε αποδείξει, δηλαδή, ας υποθέσουμε, σύμφωνα με την κοσμογονία του Τρισμεγίστου, η δύναμη που άρχισε τα πάντα και εμπεριέχει μέσα του τα πάντα, γιατί τι θέλει να σε αποδείξει σε αυτό εδώ το στάδιο? Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω πώς το βλέπουν. Δηλαδή... νομίζω πως αν τώρα μας άκουγε ένας θεολόγος, θα έλεγε πως είστε βλάσφημοι και δεν μπορείτε να καταλάβετε την ανώτερη φιλοσοφία που αντιπροσωπεύουμε. Διότι, όπως ξέρεις, θηλυκό δεν υπάρχει. Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Ένα ουδέτερο και 2 αρσενικά. Αυτό όμως να ξέρεις έχει να κάνει και με τον Τρισμέγιστο. Αυτά τα έλεγε ο Τρισμέγιστος, από εκεί τα πήραν. Ναι. Αυτά ισχύουν με την άλλη. Θηλυκό δεν έχει μέσα. Το θηλυκό το έχουν εξαφανίσει. Θηλυκό. Οι χριστιανοί. Γιατί είχε να κάνει και τότε με τη φύση του χριστιανισμού. Ήταν πατριαρχική. Και μισογίνικος ο χριστιανισμός. Φουλ. Άρα, αφού έλεγαν ότι οι γυναίκες έλεγαν ότι δεν έχουν ψυχή καταρχάς. Ότι είναι δούλα του άντρα και πρέπει να υπακούει στις διαταγές του άντρα. Παύλος. Και το 1545 στη σύνοδο του Ρόγκο που ήταν εκεί, τότε είπαν, επειδή άρχισε να προοδεύει, ήρθαν οι επιρροές του υδροχώου στη γη και άρχισαν να επηρεάζουν τη γη και να αφυπνίζουν κάποιους ανθρώπους. Γι' αυτό μετά ήρθε και ο διαφωτισμός. Και είπαν, πρέπει να αναβαθμιστούμε κι εμείς για να αντέξει η θρησκεία. Βάλε και τη γυναίκα. Τώρα το είπες. Πρέπει να εννοούσες τρέντο, νομίζω, κάπου. Ναι. Είσαι ωραίος. Λοιπόν, παιδιά, πεθαίνω. Εν τω μεταξύ, σχόλια, παιδιά, έχεις ωραίο χαμόγελο, με λέει κάποιος πιο πάνω. Ποιος ήταν ο Ρημής ο Τρισμέγιστος, λέει ο Γιώργος Τσιμπούλης. Ήταν μεγάλος φιλόσοφος της αρχαίας Αιγύπτου που άφησε απίστευτη γνώση. Μιλάμε για πάρα πολλά. Λένε για χιλιάδες γραπτά άφησε.
Το τι άφησε ο Τρισμέγιστος είναι ό,τι έχεις δει σε θρησκεία και γενικότερα σε προσέγγιση του Θείου, ας πούμε, το έχει πει πρώτος ο Τρισμέγιστος. Ο Παναγιώτης λέει ότι δεν υπήρξε, ψάξε λέει στον Τάκητο. Ποιον Τάκητο ρε φίλο? Ο Τάκητος είναι ένας Ρωμαίος ο οποίος είναι μόνο ένας. Εντάξει. Επίσης λέει τον Μάρα Βάρο. Καταρχάς να διευκρινίσουμε ότι ο Ιεσούα που δεν έχει σχέση με τον Ιησού παίζει όντως να υπήρξε, γιατί υπάρχουν ιστορικές αναφορές γι' αυτόν. Αλλά δεν έχει σχέση με αυτά που με όλη την ιστορία που έπλασαν μετά στη συνέχεια. Ναι. Ο Ιεσούα παίζει να υπήρχε. Εγώ το λέω ότι υπήρχε ο Ιεσούα. Εγώ το λέω ότι υπήρχε, σίγουρα. Το πιο καλό ξέρεις ποιο είναι, ότι το έχεις δει το άλλο. Ότι όταν ξεκίνησε ο χριστιανισμός, στην αρχή δεν είχαν τον Ιησού, το ξέρεις αυτό. Το πρώτο πρωτότυπο που έκαναν οι θαυματοποιοί ήταν, πώς τον έλεγα, ο Τζόσεφ. Είχε και αυτός 12 μαθητές, έκανε θαύματα, κήρυκε, είχε την ίδια ιστορία που του είχαν κτίσει οι θαυματοποιοί. Δεν δούλεψε καλά αυτό το πρότυπο και έβαλαν περισσότερο ελληνισμό μέσα. Δηλαδή τον Τζόσεφ τον το έβαλαν ελληνικό όνομα. Ιησούς Χριστός, και για να ταυτιστεί, για να περάσει πιο εύκολα μετά και τους Έλληνες της περιοχής και τα σχετικά. Για να μπορέσει φυσικά να τους ταράξει πιο εύκολα. Έτσι. Μα άμα δεις σε κάθε οικουμενική σύνοδο τι έκαναν, έπαιρναν στοιχεία από τον ελληνισμό και τα βάζαν μέσα. Την Παναγία, ξέρεις, είναι αντιγραφή της Αθηνάς που έγινε πολύ πιο μετά η Παναγία. 400 πόσο, δεν ξέρω κι εγώ. Και άρχισαν να βάζουν στοιχεία μέσα. Το πιο τραγικό, το Πάσχα, τραγουδάνε στην εκκλησία, ψέλνουνε, υπερμάχο στρατηγό τα νικητήρια, που είναι ο ύμνος της Αθηνάς. Από πού και ως που μια Μαριάμ στην Ιερουσαλήμ ήταν υπερμάχος και στρατηγός. Από πού και ως που. Και γιορτάζει 15 Αυγούστου που γιόρταζε η Αθηνά. Και που η Αθηνά είναι Παρθένος θεά. Άρα, αντιγραφή. Όλα, ρε. Ναι, μα το τρελό, γιατί να πεις από πού και ως που είναι υπερμάχος και στρατηγός, και τι έχουν κάνει. Η Αθηνά είχε πάρα πολλά ονόματα. Πώς έχει η Παναγία σήμερα, Αναξιώτισσα, προσωνύμια, επίθετα, προσωνύμια. Ναι, η Αθηνά είχε πάμπολα τέτοια και σε κάθε περιοχή την έλεγαν και διαφορετικά. Πρόμαχος Αθηνά, πάρα πολλά. Ένα από τα πολλά. Τώρα είναι η Παναγία Βρεφοκρατούσα, η Κλέουσα, η έτσι, η Απαστράπτουσα, η αλλιώς. Όλα τη γραφή. Θα το πάρουμε κάτω. Της έβγαλαν την περακεφαλαία και της φόρεσαν μαντήλα. Αυτό το πράγμα έκαναν. Πολύ δυνατό σχόλιο. Κοσμά, έβαλα δημοσκόπηση. Ποιο ήταν, παιδιά, το επάγγελμα του Σοκράτους? Ψηφίστε τώρα στη δημοσκόπηση. Πείτε μου, ήταν φιλόσοφος, ήταν λιθοξός, ήταν άνεργος, ήταν ψαράς? Και θα τα πούμε σε λίγο. Τι βλέπω. Κοσμά, αν το ξέρεις, μην το πεις, σε παρακαλώ πολύ. Ο φίλος μας εδώ πέρα λέει, το βρήκα, εγώ το ξέρω τι ήταν. Ο φίλος μας εδώ πέρα λέει, συγκρίνετε τα ορφικά με το ξενισμό και θα αντιληφθείτε. Φίλε, πραγματικά το πόσο λάθος είναι αυτό. Και το έχουμε πολύ σαν ιδεολογία. Παρενάσεις. Το ότι έκλεψαν από τον ορφισμό δεν σημαίνει ότι οι ορφικοί, ξέρω εγώ, ήταν χριστιανοί ή κάτι τέτοιο. Αν είναι δυνατόν, ρε φίλε. Περίμενε. Αν είναι δυνατόν. Το κοσμικό on. Το κάναν αυτοί. Εγώ είμαι on. Ποιος είσαι εσύ? Μα πώς θα παρουσιάζεις τον εσταρκωμένο δημιουργό των πάντων? Δεν θα πάρεις τους τίτλους που το έδιναν οι αρχαίοι για τον δημιουργό των πάντων? Δηλαδή, ρε φίλε, η ορφική εικάζεται πως ήταν η πρώτη μονοθεϊστική θρησκεία. Κοσμά. Τι λες? Η ορφική εικάζεται πως ήταν η πρώτη μονοθεϊστική θρησκεία εν Ελλάδη. Άλλη παπάτσα που θέλω να πω τώρα αυτή τη στιγμή. Ναι. Δεν ισχύει σε καμία. Καταρχάς, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Δεν υπήρχε ελληνική θρησκεία που να αναπτύχθηκε ποτέ που να μην είχε ως αρχή την ιερά βασικά ως γεωμετρική ιεραρχία την ιερά τετρακτή. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όλα ξεκινάνε από το ένα, από τη μονάδα. Οπότε όλες οι ελληνικές θρησκείες ήταν μονοθεϊστικές, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν ήταν και πολυθεϊστικές. Γιατί το εν εκδηλώνεται, σύμφωνα με την κοσμογονία του Τρισμεγίστου και των αρχαίων Ελλήνων, το εν δημιουργεί τον πανγεννήτορα νου, τον πρώτο νου, το αγαθό δηλαδή, δημιούργησε τον πρώτο νου. Ο νους αυτός, ο κοσμικός νους, δημιούργησε τον κόσμο, που ο κόσμος περιέχει μέσα όλα τα σύμπαντα, και κατά ανάγκη του κόσμου δημιουργήθηκαν όλες οι θεότητες που είναι οι δυνάμεις του κόσμου. Κατάλαβες? Πολύ δύσκολη η ανάλυση. Εκδηλώνεται από την αρχή, από το εν. Δηλαδή δεν σημαίνει από τη στιγμή ότι δέχεσαι την πρωταρχική αρχή,
δεν σε κάνει αυτό να μην είσαι πολυθεϊστής. Οι θεοί έπονται μετά του εν. Δηλαδή, πώς το ένα αναιρεί το άλλο. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τα μπερδεύουν έτσι. Επίσης, λένε συνέχεια ότι ο Ορφέας. Πάρα πολύ. Επίσης, λένε συνέχεια ότι ο Ορφέας ήταν τέτοιο. Μονοθεϊστής. Δεν ισχύει αυτό. Ο Ορφέας ήταν αυτός και οι οριστικοί που έγραψαν τους ύμνους για τον κάθε θεό. Πολυθεϊστές ήταν. Πού κολλάει το ότι λάτρευε το αγαθό, την πρωταρχική αρχή, αυτό δεν αναιρεί ότι δεν σεβόταν και τους θεούς. Δηλαδή, πού κολλάει το ένα με το άλλο. Ότι ο Ορφέας, εκτός από τους 12 θεούς, έχει συγγράψει ύμνους και για τις νύμφες και για θεότητες και για... Για όλα. Μα οι Έλληνες, το τραγικό ποιο είναι που δεν καταλαβαίνουν με τη βλάκια του χριστιανισμού, ότι οι Έλληνες σεβόντουσαν όλη τη δημιουργία, τα πάντα. Μέχρι και τους καταχθόνιους δαίμονες, τους κακούς δαίμονες που σεβόντουσαν, γιατί συμβάλλουν και αυτοί στο ρόλο τους στη δημιουργία. Έχουν κάποιο σκοπό στη δημιουργία. Δεν υπάρχει κάτι άσχετο στη δημιουργία. Μπράβο. Για να δούμε άλλη ερώτηση. Παιδιά, ψηφίστε λίγο ποιο ήταν το επάγγελμα του Σωκράτη. Παρένθεση. Συνεχίστε να ψηφίζετε ποιο ήταν το επάγγελμα του Σωκράτη. Έχει πολύ μεγάλη αγωνία να το δούμε. Λοιπόν, ο φίλος μας λέει εδώ πέρα κάτι, λένε ότι έμοιαζε με τον Απολώνιο Τιανέα ο Ιησούς. Έκλεψαν πάρα πολλά στοιχεία από το βίο του Απολώνιου Τιανέα. Και εγώ θα κάνω αυτό το ερώτημα σε όλους τους χριστιανούς. Πώς εξηγούν ότι τώρα στο 2022 το πιο γνωστό πρόσωπο ίσως στην ιστορία, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, ποιος είναι? Ο Ιησούς. Τον έχουν κάνει φίρμα. Δηλαδή δεν νομίζω να υπάρχει άνθρωπος στον πλανήτη που να μην γνωρίζει τον Ιησού. Πώς εξηγείς εσύ ότι κανένας Έλληνας, και όχι μόνο, δεν γνωρίζει τον Απολώνιο Τιανέα? Που ο Απολώνιος Τιανέας εκείνη την εποχή τον ήξερε όλη η Ευρώπη, ρε φίλε. Στον Ιησού δεν υπήρχε ούτε μία αναφορά. Τον Απολώνιο Τιανέα τον ήξερε όλη η Ευρώπη και εντελώς τυχαία μετά θέλουν να τον σβήσουν από την ιστορία και να κάνουν φίρμα τον Ιησού. Για ποιο λόγο λοιπόν τον έσβησαν από την ιστορία? Γιατί πήραν πόσα κοινά στοιχεία από το βίο του, τη φήμη του, δηλαδή όλο αυτό που πρόσδωσαν στον Ιησού, ότι έκανε θαύματα και ότι αγόρευε σε χιλιάδες κόσμο, όλα αυτά τα έκανε ο Τιανέας. Τα πήραν όλα αυτά, τα έβαλαν στον Ιησού και σου λένε κάτσε τώρα, άμα τα αφήσω και τον Τιανέα, θα ταυτίσουν πολύ τον Τιανέα με τον Ιησού και ίσως πάνε πολύ και σε αυτόν. Αλλά εγώ θέλω μόνο έναν Θεό. Μόνο ένας, μοναδική αλήθεια, μόνο αυτόν ακολουθούν, γιατί το δόγμα πάει πίσω από αυτόν. Οπότε σου λένε σβήσει όλους τους άλλους, τους αντίπαλους που του κλέβουν τη φίρμα και άσε μόνο αυτόν. Άσε μόνο αυτόν για να μην έχει ανταγωνισμό. Για να μην έχει ανταγωνισμό, ξεκάθαρα. Πάμε για να πάμε όλοι Στην Πλάκα υπάρχει ένα εκκλησάκι κάτω από την Ακρόπολη που λέγεται Παναγία η Χρυσοκαστριώτισσα. Ποια είναι η χρυσή του κάστρου? Η Αθηνά. Σίγουρα όχι. Εννοείται. Η Παναγία. Φοβερή η ανάρτηση που μας έκανε η φίλη. Πείτε μας για τη γυναίκα, λέει, για τη θέση της γυναίκας στην αρχαία Ελλάδα και για τη θέση της στο χριστιανισμό. Κοσμά, δεν χρειάζεται να το θίξουμε αυτό το θέμα, διότι έκανα προχθές ένα live βίντεο όπου αποδείξαμε περίτρανα, πιστεύω, με τα παιδιά, ότι, live για την Ιπατία, ότι η θέση της αρχαίας Ελληνίδας ψήφισε πάνω από το 70% υπέρ, ότι ήταν καλύτερη στην αρχαία Ελλάδα η θέση της γυναίκας παρά στη Ρώμη, στο Βυζάντιο ή στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Νομίζω δεν θυμάμαι κάπου αλλού, σε κάποια άλλη περίοδο τέλος πάντων. Ξεκάθαρα. Καταρχάς, δεν θα το πάμε Μινωική Κρήτη, η αρχαία Σπάρτη να το πας. Η γυναίκα είχε πρωταγωνιστικό ρόλο στην αρχαία Σπάρτη. Νομίζω ότι όμως η Ελλάδα, σαν ελλαδικός χώρος, σε σύγκριση με Ρώμη, με Ιουδαία, συγγνώμη, η άλλη περιοχή ήταν η Ιουδαία και το Βυζάντιο, ότι ξεκάθαρα, παιδιά, η Ελληνίδα υπερτερούσε σε δικαιώματα και σε ελευθερίες από όλες τις υπόλοιπες περιοχές του πλανήτη κιόλας, Κοσμά. Όχι μόνο. Ναι, ξεκάθαρα. Δεν συγκρίνουμε. Τότε ήταν βάρβαροι σε όλες τις υπόλοιπες περιοχές. Μόνο Ελλάδα υπήρχε πολιτισμό. Έτσι. Τους έπαιζαν μπάλα οι Έλληνες στα πάντα. Πού ήταν η γυναίκα ανώτερη? Στους Σκύθες, στους Πέρσες, στους Κινέζους, στους Ινδούς? Σε ποιους? Στους Μαωρί? Πουθενά. Άρα, παιδιά, μην λέμε βλακίες. Οι Έλληνες ήταν χρόνια μπροστά από την εποχή τους, πάντα. Μπράβο. Άρα να μην λέμε ότι να είναι. Ήμασταν πολύ μπροστά. Και εχθές, Κοσμά, αποκάλυψα επίσης κάτι εδώ στο κανάλι, ότι ο Αρχιμίδης τελικά ήταν πάρα πολύ πιο μπροστά από την εποχή του, διότι όταν αποκρυπτογραφήθηκε το παλίμψιστο, το οποίο ένας μοναχός το είχε πασπατέψει και το είχε αντιγράψει και το είχε διαλύσει στην ουσία, μπόρεσαν να βρουν οι επιστήμονες
ότι ο Αρχιμίδης ασχολούνταν με την επιστήμη της συνδυαστικής, η οποία σήμερα, λέει, στην εποχή μας χρησιμοποιείται σε προγράμματα λογισμικών. Λοιπόν, και αυτό στην ουσία το κείμενο ήταν επικαλυμμένο πάνω από μια προσευχή. Αυτό το κείμενο το είχε επικαλύψει ένας μοναχός με μια προσευχή. Εντάξει. Και φανταστείτε δηλαδή πόσο μπροστά ήταν οι αρχαίοι. Ας μην πούμε για τον μηχανισμό των αντικειθήρων, Κοσμά. Έτσι. Ναι, ρε. Που ο μηχανισμός των αντικειθήρων είναι ένας από τους πολλούς διαφορετικούς υπολογιστές που είχαν. Έχουν πει σήμερα επιστήμονες ότι υπολογίζουν στο βυθό του Αιγαίου είναι χιλιάδες τέτοιοι διαφορετικοί υπολογιστές. Δηλαδή είχαν τεχνολογία που δεν την ξέρουμε εμείς το σήμερα. Δεν έχει ανακαλυφθεί ακόμα. Ούτε καν είχε ανακαλυφθεί, άρα φαντάσου πόσο μπροστά ενδέχεται. Λέω εγώ πάντα ενδέχεται. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι δεν έχει ανακαλυφθεί, εννοώ το τι είχαν. Δεν είχαν digital τεχνολογία, δεν είχαν. Είχαν διαφορετική τεχνολογία. Αλλά τι γίνεται τώρα, προκατακλυσμία, παίζει η τεχνολογία να έχει ξεφύγει πιο πολύ και από ό,τι είναι τώρα. Προκατακλυσμία. Προκατακλυσμία. Έτσι. Ναι. Γιατί δεν μπορεί τώρα οι Ινδοί να λένε ότι ο Ράμα ήταν στο διάστημα και ότι οι Ινδοί επίσης να λένε ότι υπήρχαν 3 πόλεις στον ουρανό. Και στο άλλο, για το χάρτη του Piri Reis γνωρίζεις, για το χάρτη του Piri Reis, τι έχει παιχτεί. Ότι ήταν ελληνικός χάρτης που το βρήκαν στα νησιά του, στο Δωδεκάνησα, δεν θυμάμαι συγκεκριμένα, το Ανέλιο Γρηγορίου. Τι έλεγε, όταν βρήκανε, έγραφε πάνω ο χάρτης του Piri Reis που ήταν ελληνικός και ο Τούρκος ο Piri Reis τον πήρε και τον αντέγραψε. Έδειχνε καταρχάς την Ανταρκτική και όλα αυτά που δεν γινόταν ο Piri Reis να το γράψει αυτό, γιατί εκείνη την εποχή η Ανταρκτική είχε πάγους. Οπότε αυτός ο χάρτης είχε καταγραφεί χιλιάδες χρόνια πριν, όταν η Ανταρκτική δεν είχε πάγους. Μπράβο, το έχω διαβάσει. Τέλος πάντων, είδαν οι επιστήμονες ότι η φωτογραφία που δείχνει ο χάρτης του Piri Reis, αυτή που αντέγραψε κιόλας, που βρήκε στα Λαδίτικα νησιά ελληνική, ήταν από δορυφόρο, ρε φίλε. Είχε τραβηχτεί από πάνω, είχε τραβήξει ακριβώς το πώς ήταν η Ανταρκτική πριν τους πάγους από πάνω. Μπράβο, άρα μιλάμε για τεχνολογία GPS τουλάχιστον. Ναι. Και καταρχάς, ξέρεις ποιο είναι το τρελό, ότι γνωρίζουμε ότι στην αρχαία Ελλάδα δεν υπήρχε GPS η τεχνολογία που έχουμε στο σήμερα, αλλά πώς εξηγείς ότι η ΝΑΗ, άμα βάλεις το σημερινό ιερή γεωγραφία, έχεις ψάξει καθόλου που κάνουν τα σύμβολα η ΝΑΗ και αυτά. Το σημερινό GPS μπορεί να κάνει απόκληση σε αυτά τα γεωμετρικά σχήματα κάποια μέτρα. Αυτοί το έκαναν με ακρίβεια, χωρίς να έχουν GPS. Πώς γινόταν αυτό? Άρα κάτι είχαν, δεν μπορεί να μην είχαν τίποτα. Ή είχαν απίστευτες νοητικές ικανότητες, δεν ξέρω πώς αλλιώς. Δεν είναι τρελό. Εγώ πιστεύω ότι κάτι είχαν. Δεν μπορεί. Αυτό που λες εσύ το υποστηρίζω και εγώ, ότι κάτι είχαν. Δηλαδή, καταρχάς είχαν πτυτική τεχνολογία οι προκατακλυσμοί. Έτσι, αυτό το υποστηρίζουμε. Ναι, εγώ πιστεύω ότι μπορεί να κατήχαν τεχνολογία προκατακλυσμία, να είχαν κρατήσει κάποια και να έξω να τη χειριζόντουσαν. Τεχνολογία πολύ υπερβατική. Γιατί και λένε όλα αυτά τα αποθήκευαν στα υπόγεια των ναών. Και εκεί πέρα έχουν γράψει πολύ φευγάτι, όπως ο Καλογεράκης για γοργόνια, για σούξου-μούξου και τέτοια. Αυτά μου τα λένε και εμένα στο κανάλι και μου λένε καλά, είναι δυνατόν να μην ξέρεις για το γοργόνιο, ρε Γιάννη. Εντάξει, δεν ξέρω, ρε παιδιά, τι να κάνω. Κοίτα, ακούγεται το γοργόνιο και όλα αυτά έχουν πολλές λεπτομέρειες, ρε φίλε, αλλά πρέπει να αποδειχτούν αυτά, okay. Εγώ δεν το αποκλείω να υπήρχε αυτή η τεχνολογία προκατακλυσμία. Τώρα, να υπήρχε και πιο μετά να την είχαν κάποιοι στα χέρια τους, δεν ξέρω, αλλά πρέπει να αποδειχτεί αυτό με κάποιο τρόπο. Εδώ είναι που πηγαίνουν και τρέχουν και κάνουν πολέμους οι επικυρίαρχοι σήμερα για να προλάβουν ενδεχομένως το ξεσκέπασμα κάποιας τεχνολογίας που υπήρχε σε διάφορες περιοχές. Κοίτα, πάντως έχουμε αναφορές και κάπου έφυγαν τεχνολογία με ένα μυσταγωγικό τρόπο. Δηλαδή, σε φάση η τεχνολογία ξεπερνούσε το επιφανειακό το σημερινό. Για παράδειγμα, αν κάποιος δεν ήταν εξελιγμένη ψυχή, ας πούμε, ή είχε κακή πρόθεση, δεν μπορούσε να χρησιμοποιήσει την τεχνολογία. Δηλαδή, ήταν λες και διάβαζε τεχνολογία την ψυχοσύνθεσή σου ένα πράγμα. Αν μιλάμε για αυτό το οποίο αναφέρεται και στον Όμηρο σε κάποια φάση, δεν έλεγε σε κάποια φάση ο Μέχρι Όμηρος. Και στη βίβλος αναφέρεται αυτό. Που, στη βίβλος τι λέει, μια κυβωτό που είχαν εκεί πέρα και την έκοβαν βόλτες. Αν κάποιος την ακουμπούσε και ήταν κακός άνθρωπος, κάτι τέτοιο, αλλά δεν θυμάμαι, τον χτυπούσε ηλεκτροσόκ, κεραυνός, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Ναι, αυτό είναι η ARC, πώς λέγεται, ARC. Η ARC του. Η κυβωτός της Διαθήκης λέγεται αυτό που λες. Ναι. Αυτό πρέπει όντως να είναι προκατακλυσμίο όπλο και πρέπει να το είχε νομίζω και ο Σολομώντας, παιδιά. Και γι' αυτό το Σολομώντα δεν τον ακουμπούσε κανένας, λένε. Κανένας το Σολομώντα.
Τους είχε κατακτήσει όλους γιατί είχε αυτό το όπλο. Και κάποιοι, λέει, μάλιστα τους είχε πει μην το ακουμπήσετε αυτό το όπλο. Είναι όπλο και πέθαναν, λέει, από ηλεκτροπληξία. Ark of the Covenant λέγεται στα αγγλικά, Κοσμά. Ark of the Covenant. Ναι, το ξέρω. Το έχω δει αυτό στο Ancient Aliens Πάντως, και είναι απίστευτο. Προσδίδουν κάποιες ιδιότητες, για παράδειγμα, το γοργόνιο ήταν νομίζω που φορούσε στο στήθος, αν δεν κάνω λάθος. Αν θυμάμαι καλά, νομίζω πως ναι. Ναι. Η αιγίδα νομίζω ήταν στο στήθος. Η αιγίδα, ναι. Το γοργόνιο ήταν μηχανισμός μεγάλος. Κάτι άλλο. Λένε ότι την αιγίδα, για παράδειγμα, όποιος τη φορούσε, είχε ψυχοτροπικές ιδιότητες αυτή την τεχνολογία και προκαλούσε φόβο στους αντιπάλους, ξέρω εγώ. Το θέμα όμως είναι ότι, άσχετα αν υπήρχε όχι αυτή την τεχνολογία, γνωρίζουμε ότι οι Έλληνες είχαν αυτή την ιδιότητα. Είχαν κατανοήσει πώς λειτουργεί ο φόβος και όχι ότι οι πολεμιστές της Σπαρτιάτης, ο Μέγας Αλέξανδρος και όλοι αυτοί, όχι απλά δεν είχαν φόβο, ήξεραν και πώς να ενεργοποιούν το φόβο στον αντίπαλο. Δηλαδή, ήξεραν μηχανισμούς πάνω στη μάχη να τον κάνουν τον άλλον να χέζεται πάνω του, ρε φίλε, και τον διέλυαν. Άρα πιστεύεις ότι αυτή η τεχνολογία υπήρχε και χάθηκε? Πάει. Καληνύχτα. Εγώ σου λέω ότι αυτό ήξεραν να το κάνουν με την ψυχή τους. Πώς να σου το εξηγήσω? Δηλαδή, ήξεραν να προκαλούν φόβο στον αντίπαλο. Δεν ξέρω αν το έκαναν με κάποια τεχνολογία, είχαν απλά αυτή την ικανότητα. Πιστεύω ότι είχαν την ικανότητα, εγώ προσωπικά. Δεν το αποδίδω αυτό στη τεχνολογία. Όχι, Γιατί μάθαιναν από πολύ μικρή να νικάνε το φόβο και τα σχετικά, και αν κατανοήσεις πώς λειτουργούν όλα αυτά, μπορείς να παίξεις γερή μπάλα με τους άλλους που δεν μπορούν να το κατανοήσουμε. Θεολόγος Κωνσταντίνου, συγγνώμη. Στην Κύπρο υπήρχε ο ελληνισμός, υπήρχαν Έλληνες, ρωτάει. Στην Κύπρο υπήρχε ελληνισμός, υπήρχαν Έλληνες. Παιδιά, να το πω, προχθές έκανα βίντεο ότι ένας αρχαιολόγος είπε ότι βρήκε τον τάφο του Πτολεμαίου. Εντάξει, πρόχριστου. Του Πτολεμαίου του Ευπάτορος, του 7ου δηλαδή Πτολεμαίου. Όπως καταλαβαίνετε, για να μιλάνε και ελληνικά και για να έχει αποδείξει και ο Τριανταφυλλίδης, ο γνωστός γενετιστής, ότι οι Κύπροι και οι Έλληνες αλλά και οι σημερινοί Τούρκοι μοιράζονται κοινά γονίδια μεταξύ τους, οι Ιταλοί, οι Γάλλοι με μας και λιγότερο οι Πορτογάλοι και οι Ισπανοί. Είναι ξεκάθαρο, έτσι. Καταρχάς, να ξεκαθαρίσουμε ότι για το μεγαλύτερο μέρος της καταγεγραμμένης ιστορίας, η Κύπρος, η Μικρά Ασία, η Ελλάδα και η Νότια Ιταλία ήταν καθαρά ελληνικές περιοχές. Καθαρά ελληνικές περιοχές. Και εγώ να πω ότι και για χιλιάδες χρόνια τώρα, για χιλιάδες χρόνια. Η Κριμαία και η αρχαία Ουκρανία, να ξέρεις επίσης, διότι θα σε πω κάτι λίγο τώρα, με αυτά έχω ασχοληθεί λίγο πιο πολύ, με τα κουργκάν. Δεν ξέρω αν τα έχεις δει τα κουργκάν. Τα κουργκάν, παιδιά, τα οποία είναι βασιλικά μεγαλειθικά μνημεία, εγώ πιστεύω ότι τα χτίσαν οι Μηνύες στην Ουκρανία. Διότι τα κουργκάν, αν τα δείτε πώς είναι κατασκευασμένα, είναι ακριβώς όπως τα δρακόσπιτα στην Εύβοια. Οι Μηνύες έκαναν, το ξέρεις ότι οι Μηνύες έκαναν την αργοναυτική εκστρατεία? Μπράβο, σωστά. Και πέρασαν από εκείνη την περιοχή για να βγήκαν εκεί πέρα, πάρουν το χρυσό μαλλοδέρες από την Κολχίδα και μετά έφυγαν πάνω στην Ευρώπη. Βγήκαν πάνω στο Κρόνιο Πέλαγο. Και από εκεί μετά ξεφύγανε, πήγανε αλλού. Πήγαν κάτω, λένε ότι έφτασαν Αφρική και μετά μπήκαν μέσα, Μεσόγειο. Μπήκαν μέσα, μπράβο. Μπορεί όμως να πήγαν και λίγο να κάνουν ένα pit stop, λέει, στη Βραζιλία. Για την αργοναυτική εκστρατεία δεν το ξέρουμε, αλλά οι Μηνύες είχαν πάει σίγουρα στην Αμερική. Έτσι υποστηρίζεται από πολλούς ερευνητές και έχουν αποδείξει αυτό. Άλλοι υποστηρίζουν ότι μεταξύ αυτών και εγώ υποστηρίζω ότι η κριτική ήταν η πρώτη που πήγανε στην Αμερική. Και φυσικά καταρχάς, έχει βρεθεί στους Ινδιάνους διπλός Πέλεκης, ο Μέανδρος και άλλα. Δηλαδή τώρα τυχαία οι άλλοι να φαντάστηκαν το ίδιο πράγμα και να το έκαναν, δεν ξέρω. Εννοείται πως όχι. Εννοείται πως όχι. Ο διπλός Πέλεκης είναι σύμβολο του Μίνωα, έτσι, της Κρήτης μας. Ναι. Και άλλα πολλά έχουν βρει στην Αμερική, πάρα πολλά. Έτσι. Για επόμενα επεισόδια. Και στη Σουηδία πάνω έχουν βρει. Πάνω τέρμα στη Σουηδία, εκεί να δεις τι έχουν βρει. Στη Σουηδία χαμός γίνεται, γιατί έχουν βρει μάλιστα πατημασιές με τα πόδια, τις οποίες τις είχαν κάνει οι κριτικοί και βρήκανε ότι το 93% παιδιά από τις πατημασιές σε βράχο είναι αστρολογικές. Εντάξει, δηλαδή ακόμα και η πατημασιά του κριτικού είχε νόημα, η πατημασιά. Για να μην πούμε ότι βρεθήκανε καράβια, τα καράβια των κριτικών βρέθηκαν με κόκκινη μπογιά ζωγραφισμένα
Εντάξει, στη Σουηδία. Αλλά αυτά όλα, Κοσμά, είναι για επόμενα βίντεο που θα τα αναλύσουμε έτσι πιο αναλυτικά. Θα πούμε πιο πολλά πράγματα. Ναι. Να μεταφερθώ λίγο στον φίλο μου τον Θεοδόσιο που περιμένει λίγο να του τα ψάλω. Τι λες? Ναι, εννοείται. Πάμε λίγο chat. Περίμενε, θα σου πω λίγο. Να δούμε λίγο αν υπάρχει κάτι στο chat, παιδιά, και εγώ θα διαβάσω σε λιγάκι λίγο τα καλά που έκανε ο Θεοδόσιος. Αν δεις κάποιο σχόλιο, Κοσμά, ρίξε σχολιασμό άμα βρεις, για να προετοιμάσω εγώ λίγο τον Θεοδόσιο. Τον Μέγα Θεοδόσιο, τον Άγιο Θεοδόσιο. Και πώς προχώρησε στις απαγορεύσεις. Αυτός ο μία αλήθεια μέσα στο ψέμα, τι θέλει ακριβώς να μας πει και δεν μας το λέει? Να μας το πει ξεκάθαρα, δηλαδή. Τίποτα, απλά λέει διαβάστε, σε εμάς το λέει αυτό. Να μας πει τι εννοεί, σε τι διαφωνεί, να του ταπώσουμε λίγο. Γιατί βλέπω να λέει. Δεν ξέρω αν τα λέει Κοσμά στους άλλους με τους οποίους γράφει. Αυτό δεν ξέρω. Μπορεί, αν το λέει στους άλλους. Sorry αν παρεξηγήσω κάποιον, παιδιά, απλά ναι. Η φίλη μου Κατέρινα λέει: η γυναίκα είχε ιερή αποστολή, αλλά έφυγε τώρα το σχόλιο της. Η γυναίκα είχε ιερή αποστολή. Πού το γράφει πιο πάνω η Κατερίνα, Γιωργουσάκη? Καταρχάς, η εκδήλωση του σεβασμού των Ελλήνων στη γυναίκα το βλέπουμε μέχρι και στο ελληνικό πάνθεον. 6 θηλυκές θεότητες, 6 αρσενικές θεότητες. Το πιο βασικό. Η ισορροπία. Γιατί αφήσει την αναιρούν αυτά τα πράγματα. Ο Προμηθέας λέει: ποια είναι η γνώμη μας για τον Γεώργιο Γεμιστό Πλήθωνα? Εγώ μπορώ να θυμηθώ, Κοσμά, πως πρόκειται για έναν από τους μεγαλύτερους Έλληνες αναγεννησιακούς δασκάλους, που δεν μπορώ να θυμηθώ καλά. Νομίζω κάπου στη Πελοπόννησο πρέπει να ζούσε ο Γεμιστός, αλλά πρέπει φυσικά πάλι οι φίλοι μας οι χριστιανοί να τον εξαφάνισαν. Και ποιον λες, ποιος είναι αυτός? Για τον Πλήθωνα τον Γεμιστό, τον φιλόσοφο, τον σύγχρονο. Ναι. Παιδιά, πιο πολλά στο πάρα πολλοί φιλόσοφοι ήταν. Καταρχάς, πρέπει όσοι ενδιαφέρονται να ασχοληθούν γενικότερα με όλους τους φιλοσόφους. Γιατί δεν είναι λίγοι, είναι πάρα πολλοί φιλόσοφοι της αρχαίας Ελλάδος. Θα πάθεις πλάκα. Δηλαδή, ακόμα και αν πιάσεις τους Επίκουρους, που ήταν αυτοί πιο αριστεροί τότε, ας πούμε, της εποχής. Οι ιδεολογίες που είχαν αναπαράγονται στο σήμερα και αναπαράγονται μετά από τους ξεπλένητες που εδραίωσαν τον κομμουνισμό. Για πες, Λένιν, Μάρξ και αυτούς. Όλα κλεμμένα. Τα είπαν πρώτα Έλληνες, βασικά όλα. Τα είπαν πρώτα όσον αφορά ιδεολογία. Οι προσοκρατικοί. Οι προσοκρατικοί είχαν μιλήσει για αναρχία, για ό,τι σύστημα θέλεις. Είχαν πει τα πάντα από τότε. Πάμε λίγο στα σχόλιο. Ο Αλάριχος. Τι γνωρίζουμε για τον Αλάριχο? Ο Αλάριχος, Κοσμά, λεγόταν Ούλριχ στην γλώσσα των Κελτών και πρόκειται για έναν από τους μεγαλύτερους σφαγείς και καταστροφείς της Ελλάδας, ο οποίος λέει ότι σταμάτησε μόνο έντρομος μπροστά στο άγαλμα της Αθηνάς, το είδε και τρόμαξε και έφυγε. Ενώ ο Αλάριχος είχε κατασφάξει όλη την στερεά Ελλάδα και τη Βόρεια Ελλάδα, δεν είχε αφήσει τίποτα, παιδιά, όρθιο στο διάβα του και μόνο στη θέα της Αθηνάς τράπηκε σε φυγή και έφυγε. Εντάξει. Για τον φίλο που λέει τι γνωρίζουμε για τον Αλάριχο. Αυτά γνωρίζω. Τώρα κάτι παραπάνω δεν αξίζει. Ξέρεις τι μου δυσπάει όσον αφορά τους Βυζαντινούς αυτοκράτορες και όλους αυτούς? Ότι το πιο τραγικό από όλα, ρε φίλε, έκαναν αποτρόπαια εγκλήματα στον ελληνισμό και γενικότερα. Μέχρι και σε δικούς και σε χριστιανούς, αν τους πήγαιναν κόντρα, δηλαδή τους σκότωναν. Δηλαδή, ένας αυτοκράτορας είχε βγει στον υπόδρομο και επειδή τον κορόιδευαν, επειδή ήταν μεθύστακας μπεκρούλιακας, διέταξαν να σφάξουν 3.000 κόσμοι. Δηλαδή ήταν σε τέτοιο βαθμό απέσιοι άνθρωποι. Τρέλα. Το πιο εκνευριστικό, ξέρεις ποιο είναι? Είσαι δικτάτορας, είσαι τύραννος, αλλά ρε φίλε, πώς γίνεται να σε προσκυνάνε στο σήμερα και να σε φέρουν Άγιο? Αυτό εμένα με εκνευρίζει. Αυτό είναι τρέλα. Δηλαδή, να έρθει κάποιος να μου πει και ο Μέγας Αλέξανδρος έσπαξε ο κόσμος. Συμφωνώ, αλλά δεν το έπαιξε Άγιος. Είναι παρανοϊκό αυτό το πράγμα. Είναι παρανοϊκό. Πιστεύει κανείς στην Ινδοευρωπαϊκή θεωρία? Όχι, φυσικά. Εννοείται. Εγώ τουλάχιστον όχι. Τουλάχιστον όχι έτσι όπως μας την πασάρουν. Ινδοευρωπαϊκή θεωρία. Δεν υπάρχει. Ο Γνώνε που έχει το ιδέο Publishing, το κανάλι, που έχει γράψει και το απίστευτο βιβλίο Πραγματικότητα στη δομή της σκέψης, έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με όλα αυτά, με τα πάντα βασικά. Και λέει ότι όχι απλά δεν υφίσταται ο ινδοευρωπαϊσμός, είναι τεράστιο ψέμα. Ναι. Άρα μου φαίνεται.
Λοιπόν, παιδιά, εντωμεταξύ, όσο ψηφίζετε για το τι επαγγέλλονταν ο Σωκράτης, να σας πω ότι θα το αποκαλύψω αυτό αφού ξεπεράσουμε κάποια στιγμή τους 200, θέλω να πιστεύω, ψήφους, διότι έχει πολύ μεγάλη. Μην το βλέπετε εντωμεταξύ, μην κλέβετε από το διαδίκτυο και πάτε και το γκουγκλάρετε τι ήτανε. Ελεύθερα. Πείτε ελεύθερα τη γνώμη σας, να δούμε τι επάγγελμα έκανε ο Σωκράτης. Εντάξει. Λοιπόν, Κοσμά, οι αρχαίοι μας ιερείς δίνανε στα αγάλματα πνόλι. Τι εννοεί ο Βοιατζάκης, δεν ξέρω αν το βλέπεις. Οι αρχαίοι μας ιερείς δίνανε πνοή στα αγάλματα. Πνοή. Όχι. Κοίτα, τα αγάλματα δούλευαν περισσότερο σαν ενεργειακή, πώς να το πω, σαν να ήθελαν να φέρουν την ενέργεια του Θεού σε αυτό το χώρο. Αλλά δεν είχε. Ήταν, πώς να το πω, ναι, ήταν και συμβολικό, αλλά είχε και κάπως. Είναι για προχωρημένα τώρα αυτά. Ναι, σωστά. Ο Ραφαήλ που είναι φιλαράκι μου εδώ από τη Θέρμη. Γεια σου, Ραφαήλ, είσαι σκύλος και είσαι τούμπανο, να ξέρεις. Σε πάω με 1000. Πείτε μας κάτι για την διαγαλαξιακή μάχη στον αστερισμό του Βότου και πώς ήρθαν οι Δρακονιανοί στη γη, λέει ο Ραφαήλ. Πολύ δυνατό σχόλιο, Ραφαήλ. Δεν το πάμε σε τερματισμένο. Το τερμάτισε ο Ραφαήλ, το πήγε στον Καλογεράκη, να ξέρεις, έτσι. Το πήγε Καλογεράκη. Όσον αφορά τον Καλογεράκη, πολύ φαντασία. Πάρα πολύ φαντασία. Στοιχεία για αυτά υπάρχουν, έστω και λίγα. Δυστυχώς και εγώ λέω πως δεν υπάρχουν. Σαν θεωρία δρακονιανοί, Έλληνες, όλα αυτά θα μπορούσε να σταθεί, αλλά όχι σαν απόδειξη, έτσι, το τι ισχύει. Ναι, οκ. Δεν καταρρίπτουμε τίποτα, αλλά να υπάρξει κάποια απόδειξη, κάπου να βασιστεί. Ελένη Κατσούλη. Εγώ ξέρεις που τον θεώρησα, χωρίς παρεξήγηση, λέω ο τύπος είναι Καραγκιόζης. Χωρίς παρεξήγηση κιόλας. Όταν είδα ότι λέει ότι μιλάμε με τους Ολύμπιους μέσω υπολογιστή. Εκεί φίλε. Πρόσεξε, χωρίς διαδίκτυο. Ο τύπος μιλάει με τις δυνάμεις του σύμπαντος μέσω υπολογιστή. Βγάλε άκρηση. Αλλά χωρίς διαδίκτυο και μετά το μήνυμα σβήνει. Ναι. Εντάξει. Τι να πω. Γιατί ο Πούτιν αγκαλιάζει τους Τούρκους από την πολλή αγάπη που μας έχει φυσικά, λέει η Ελένη. Θέλει να μας πει ότι προφανώς οι προφητείες δεν πρόκειται ποτέ να παληθευτούν. Ότι κάποιο ξανθό πατρό γένος που είναι το 17ο γράμμα της αλφαβήτας θα έρθει και θα μας δώσει στο πιάτο την Κωνσταντινούπολη. Κοίτα, αυτό είναι, τι να πω, δεν ξέρω. Το έχω πει και το ξαναλέω ότι εγώ προσωπικά σαν Γιάννης δεν πιστεύω, παιδιά, στις προφητείες. Παρά μόνο εγώ πιστεύω, είμαι 100% σίγουρος ότι υπάρχουν μαντικές ικανότητες. Γιατί το ξέρω και βιωματικά από φίλους που έχουν τέτοιες ικανότητες. Δηλαδή, σε φάση, αλήθεια σου λέω τώρα, να βλέπουν κάτι στο όνειρό τους και να γίνεται μετά από 3 μέρες. Κανονικότατα και να μου το έχουν πει. Αυτό πώς εξηγείς? Εξηγώ γιατί. Είμαι 100% σίγουρος ότι υπάρχουν μαντικές ικανότητες, αλλά πρέπει να τις εξελίξει κάποιος και να είναι πνευματικός άνθρωπος ή να το έχει σαν έμφυτο η ψυχή του, δεν ξέρω. Αλλά στην αρχαία Ελλάδα οι ποιητείες αυτό το ρόλο είχαν. Το να εξασκούν την ικανότητα της μαντικής. Οπότε δεν μπορώ να αποκλείσω ότι κάποιος άνθρωπος μπορεί να έχει μαντικές ικανότητες. Τώρα για τους χριστιανούς, άμα τους πάρεις και τους μελετήσεις για τις προφητείες τους, μιλάνε μόνο για καταστροφές, που αν τα κάνεις με λίγο λογική αυτά που λένε, κάποια στιγμή θα γίνουν σε γενικές γραμμές. Ναι. Σε γενικές γραμμές είναι νομοτελειακά θα γίνουν. Είναι σαν να σου λέω ότι θα σκάσει το ηφαίστειο. Κάποια στιγμή θα σκάσει ένα ηφαίστειο, φίλε. Το θέμα είναι να γίνουμε την ακρίβεια που λένε. Για να αποδειχτεί ότι όντως είχαν μαντικές ικανότητες, θα πρέπει να γίνουν όπως τα είπαν. Αν δεν γίνουν, δεν είχαν μαντικές ικανότητες. Κοσμά, θα γίνει μεγάλο ταρακούνημα στην Ταϊβάν μέχρι το 2040. Υπάρχει περίπτωση να γίνει? 1000%. Δεν πιστεύεις ότι θα επιβεβαιωθώ 100% ότι κάτι θα έγινε και θα πούν έγινε? Ναι, λοιπόν, Κοσμά, τι θα έλεγες να πιάσω λίγο τον φίλο μας τον Άγιο Θεοδόσιο? Ναι, να απαντήσω σε μια ερώτηση από ένα φίλο μας και πάμε σε αυτό. Εννοείται. Λέει ο Μέγας Αλέξανδρος πώς ενεργοποιήσει τον φόβο στους εχθρούς. Ο Μέγας Αλέξανδρος, άμα παρατηρήσει κάποιος όλα αυτά τα στοιχεία που έχουμε για αυτόν και την προσωπικότητά του, κατανοούμε ότι απέκτησε κάποιες ικανότητες μετά από τα μυστήρια. Έχει μυθεί σε μυστήρια και το λέει κιόλας ότι ο νους μου αφυπνίστη. Και μετά από τα μυστήρια έλεγε κάτι τρελά ακόμα και στον το φίλο του, κόλλησα τώρα, τον Ηφαιστίωνα. Έλεγε στον Ηφαιστίωνα τι του είχε πει. Σκέψου, λέει, ότι υπάρχουν τόσοι πολλοί κόσμοι
και εμείς δεν έχουμε καταφέρει να γίνουμε κύριοι σε αυτόν. Δηλαδή, ακόμα δεν έχουμε καταφέρει να κυριαρχήσουμε αυτόν τον κόσμο. Δηλαδή, από εκεί πέρα κατανοούμε ότι ο Αλέξανδρος είχε μυθεί και είχε λάβει μια ανώτερη γνώση, ήξερε πολύ υπερβατικά πράγματα και βλέπουμε ότι μετά, αφού είχε αφεμινιστεί στα μυστήρια, να βγαίνει συνεχώς στην πρώτη γραμμή, σαν μανιακός, σαν να μην φοβάται το θάνατο. Αλλά όταν το ψυχολογείς τον Αλέξανδρο και βλέπεις ότι ήταν ένας τόσο έξυπνος στρατιλάτης, τόσο μεγάλη διάνοια, δεν πιστεύω να πίστευε ότι υπήρχε έστω και μια πιθανότητα να πεθάνει. Δηλαδή ήξερε τι έκανε εν ολίγης. Κατάλαβες. Οπότε είχε κατανοήσει πλήρως το πώς λειτουργούσε ο φόβος και ήξερε, επειδή αν κατανοήσεις, αν κάποιος μπει σε μυστήρια και κατανοήσει πώς λειτουργούν όλα αυτά στον άνθρωπο, ήξερε και πώς να τον ενεργοποιήσει τους άλλους. Γι' αυτό το λόγο έβγαινε στην πρώτη γραμμή και ήξερε ότι δεν πρόκειται να πεθάνει. Και δεν ετήθηκε ούτε μία φορά. Αυτό είναι το τρελό. Νομίζω ότι ιτήθηκε μόνο από τους υπασπιστές του, σε εισαγωγικά. Ιτήθηκε. Ναι. Βέβαια, να πούμε, παιδιά, στο στραβού το δίκιο, ότι και ο Άλεξ δεν ήταν μόνο οι 4 μεγάλες μάχες. Δεν ήταν μόνο οι 4 μεγάλες μάχες. Είναι 200, συνολικά ο Αλέξανδρος ήταν σε 217 μάχες συνολικά. Αλλά οι 4 ήταν οι μάχες που άλεξε. Ναι. Καταρχάς, σκέψου πόσες μάχες έκανε στην αρχή και στην Ελλάδα και στα βάρβαρα φύλλα στο βορρά. Μέχρι να ανέβει πάνω στο Κρούναβι έγινε το έλα να δεις. Να τους κατακτήσει, να τους πάρει μαζί του, να τους ενώσει. Και τους Θράκες επίσης, παιδιά, τους Θράκες τους είχε πάρει σαν υπείς νομίζω πως ο Μέγας Αλέξανδρος πρέπει να πλαγιοκόπησε τους Θράκες, ξέρεις, και να τους εξελίνησε σε εισαγωγικά. Να τους εξελίνησε. Να ξέρεις, ο Αλέξανδρος κυνηγούσε κάργα τους θαυματοποιούς. Κάργα όμως. Ήταν... Εντάξει, Παίζει. Κανονικά παίζει. Δεν νομίζω, παιδιά, να έχουμε πρόβλημα. Απλά νομίζω κάποιες φορές αργεί το feedback της οθόνης. Ο Μέγας Αλέξανδρος έχει μετενσαρκωθεί. Αυτό μάλλον το εννοεί για σένα, να ξέρεις, όχι για μένα. Εγώ δεν μοιάζω. Κοίτα, αυτές οι αντιπτυχές ενσαρκώνονται, δηλαδή οι ψυχές του Μέγα Αλέξανδρου και άλλων μεγάλων Ελλήνων φιλοσόφων ενσαρκώνονται κατά δικιά τους επιλογή. Δηλαδή έχουν ολοκληρώσει το όλον βίο. Αυτοί ενσαρκώνονται μόνο για να αλλάξουν, ας πούμε, τη ροή της ιστορίας για τέτοια πράγματα. Άρα εσύ δηλαδή το αρνείσαι ότι θα μπορούσε να γίνει τέτοιο πράγμα, π.χ. κάποια ενσάρκωση σε έναν τωρινό Έλληνα? Όχι, καθόλου δεν το αρνούμε. Εγώ πιστεύω στη μετεσάρκωση. Έχω βιώσει και αντίστοιχα δυνατές εμπειρίες. Τέλος πάντων, αυτά είναι άλλες κουβέντες. Εγώ σκέφτομαι ότι για όλα αυτά που λέει ο ελληνισμός τα είχα αντιληφθεί πριν πάω στον ελληνισμό, πριν τα διαβάσω από τον ελληνισμό. Και είχα πάθει σοκ όταν πράγματα που είχα αντιληφθεί σε κάποιες εμπειρίες μου, τέλος πάντων, τα είδα μετά στον ελληνισμό. Τα λες και μου εξηγούσε πράγματα που είχα αντιληφθεί και λέω, τι γίνεται εδώ, ρε φίλε. Μπορεί και να έπρεπε να καταλήξεις εκεί τελικά. Όχι, να καταλήξεις καλά. Για να... Κοίτα, εγώ να σκέφτομαι ότι με το που τον βρήκα και αφού αφυπνίστηκα και όλα αυτά, ένιωσα κατευθείαν ότι εδώ ανήκω. Ξεκάθαρα αυτό. Κάθε πρωί που σηκώνομαι, μαζί με τον εσπρέσο, 2 λουκούμια. Εντάξει, γι' αυτό έχει πέσει η ομής. Δεν πειράζει. Λοιπόν, λίγο να σαβουριάζουμε πρέπει. Κοσμά, πάμε στον φίλο μας τον Άγιο. Τι πιστεύεις, να πάμε? Τον Θεοδόσιο. Ναι. Πάμε στον Θεοδόσιο. Ξεκινάω λοιπόν, παιδιά, για αυτόν τον μέγα διδάσκαλο του ελληνικού γένους, για αυτόν τον φωτεινό άνθρωπο. Και θα πω μόνο, δεν θα διαβάσω τις νομοθεσίες που έκανε. Οι νομοθεσίες, Κοσμά, είναι για άλλο βίντεο. Διατάχθηκε η καταστροφή των ελληνικών ναών και των ιερών τους και στις θέσεις τους θα χτίζονται χριστιανικές εκκλησίες ή υπερμεγέθης σταυροί. 392 μετά Χριστόν καταστρέφεται ολοσχερός το μαντίο των Δελφών. 395 μετά Χριστόν απαγορεύονται οι γυμναστικοί αγώνες. Απαγορεύτηκε η ελληνική γλώσσα επί Θεοδοσίου. Καθιερώνεται η λατινική γλώσσα ως επίσημη γλώσσα της αυτοκρατορίας. Ο Θεοδόσιος δίνει εντολή και καταστρέφεται η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, καθιστώντας τον εαυτό του ηθικό αυτούργο του καψίματος. Λοιπόν, καταργήθηκαν οι Ολυμπιακοί αγώνες, τα πίθια, τα άκτια που χαρακτηρίστηκαν ελληνικά μοιάσματα.
Κατέστρεψαν την Ολυμπία και ισοπαίδωσαν όλους τους βωμούς της. Όλα αυτά επί Θεοδόσιου, έτσι, επί του Αγίου. Έσβησαν για πάντα τα μυστήρια της Σαμοθράκης, όταν αποσπάσματα, λέει, χριστιανών αποβιβάστηκαν στο νησί και σκότωσαν όλο το ιερατείο των μυστηρίων των ναών και όλους τους οπαδούς τους, οι λεγόμενοι, παιδιά, διωγμίτες χριστιανοί, και συμμορίες καλόγερων κατέστρεψαν το μαντίο του άμμονος Διός, το ξέρατε, στην Άθητο της Χαλκιδικής, όπου σήμερα υπάρχουν πολλά ερείπια στην Χαλκιδική, αλλά και στο Άγιο Όρος, που κανείς δεν μπορεί να πάει να τα δει. Εντάξει. Στις αίθουσες των δικαστηρίων, Κοσμά, κυλούν ριάκια αίματος, γράφει ο Λιβάνιος χαρακτηριστικά, ο ρήτορας, και ήταν ο μόνος που αντέδρασε στα ανθελληνικά διατάγματα του Θεοδοσίου. Άστα να πάνε. Αυτά είναι τα... Ο Θεοδόσης ήταν απίστευτος. Και έχουμε και τη σφαγή στη Θεσσαλονίκη στον υπόδρομο. Ναι, για τη σφαγή στον υπόδρομο. Δεν έκανες ένα 20 λεπτό, 22 λεπτό βίντεο όπου ανέλυες ότι έσφαξε πόσους, 15.000 τους είχε ξεγελάσει στην ουσία. Αλλά Game of Thrones. Νομίζω ότι από αυτόν τον ανίκανο το Θεοδόσιο επήλθε μετά και το σχίσμα. Κάτι με τους διαδόχους έγινε που είχε. Ήταν δύο γη του μάλλον και μετά έγινε το σχίσμα στην Εκκλησία. Στη Δυτική και Ανατολική. Πιο μετά έγινε το σχίσμα. Το σχίσμα νομίζω. Αλλά έφταιγαν οι γη του γι' αυτό. Προφανώς, γιατί ο Θεοδόσιος έζησε κάπου το 390. Η πιο σκληρή περίοδος της βασιλείας του ήταν εκεί, 390. Και δεν ξέρω αν αναφέρεσαι όμως και στο σχίσμα και στην οικονομαχία, ή αναφέρεσαι με τους. Η οικονομαχία είναι πολύ πιο μετά. Πιο μετά. Άρα αναφέρεσαι στο σχίσμα με το Φιλιόκβε. Εκεί ουσιαστικά με τους γιους του Θεοδόσιου χωρίστηκε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία στα δύο. Ανατολική και Δυτική. Η Ανατολική είναι το Βυζάντιο που λένε όλοι. Το Βυζάντιο. Που δεν ήταν Βυζάντιο. Δεν το έλεγαν καν Βυζάντιο τότε. Δεν υπήρχε αυτό. Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία τότε. Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, έτσι. Να σου πω εδώ τώρα, Κοσμά, ότι οι Τούρκοι, παιδιά, σήμερα, το διάβασα το μεταξύ και αυτό και δεν το πίστευα, δεν θεωρούν τον εαυτό τους Τούρκους. Τους θεωρούν, λέει, άξιους, προσέξτε, συνεχιστές των Ελλήνων, των Βυζαντινών και των Ρωμαίων. Δεν το ήξερα. Μα είναι λογικό, ρε φίλε, γιατί στα χαρακτηριστικά οι περισσότεροι δεν έχουν μογγόλικα χαρακτηριστικά. 73% των Τούρκων, λέει, το υποστηρίζει. Τι λέει σε δημοσκόπηση και έμεινα άναυδος. Ότι υποστηρίζουν δηλαδή ότι είναι συνεχιστές αυτών των αυτοκρατοριών και εξού και μετά η Οθωμανική και καλά αυτοκρατορία, που δεν ήταν όλα χάλια. Να λέμε και του τραβού το δίκαιο. Δεν θέλω να λέω ότι όλα ήταν χάλια, αλλά άλλη φιλοσοφία, έτσι. Άλλη φιλοσοφία. Ναι, η Οθωμανική Αυτοκρατορία με χριστιανισμός με μουσουλμανισμός είναι εξαδερφάκια. Είναι κοινές θρησκείες. Έχουν καταρχάς έχουν το Γιαγβέ ως το κίδιο, το τιμωρό Γιαγβέ. Που είναι ο Τιφοεύς της ελληνικής μυθολογίας. Και αυτό έχει μέσα και αλληγορική έννοια με τον Τιφοέα. Γιατί ο Τιφοέας, σύμφωνα με τους φιλοσόφους, είναι το μεγαλύτερο θηρίο που μπορεί να αναπτύξει ένας άνθρωπος που τι κάνει, θολώνει τον νου σου. Για παρατήρησε λίγο όλους αυτούς τους δογματικούς ανθρώπους κατά πόσο έχουν ορθή λογική και δεν έχουν θολώνου. Δεν έχουν. Που σκότωναν όποιον έλεγε κάτι διαφορετικό. Γιατί και αυτά που κάνουν τώρα, που εντάξει τώρα και οι μουσουλμάνοι έχουν λογικευτεί, αλλά αυτά που έκαναν τώρα οι μουσουλμάνοι, επειδή είναι πιο νέο ξαδερφάκι, τα έκανε χριστιανοί πιο πριν, ξέρω εγώ. Έλεγε κάτι διαφορετικό και σε έκαιγαν στην πυρά. Δεν υπήρχε τέτοιο. Τελείωνες. Είσαι μαζί μας. Καταρχάς το ξέρεις ότι έλεγες ότι γίνεις στρόγγυλη και σου έλεγαν έλα εδώ. Καιρά εξέταση. Τελείωσες. Είσαι σίγουρος? Ναι. Εδώ πέρα η έγγραφη λέει για ότι γίνει επίπεδη. Πού το είδες εσύ ότι είναι στρόγγυλη? Δεν θέλεις να βαφτιστείς? Είσαι σίγουρος ότι δεν θέλεις να βαφτιστείς? Το θέμα είναι ότι ήταν τέρατα αυτοί, δεν ήταν άνθρωποι, ρε φίλε. Το τι βασανιστήρια έκαναν, άμα το ψάξεις θα πάθεις πλάκα. Να σου βγάζουν το δέρμα, να σε κόβουν στα δύο. Δεν μπορείς να καταλάβεις, να σε κρεμάνε ανάποδα. Ναι. Πάμε. Δεν μπορείς να καταλάβεις τι βασανιστήρια έκαναν. Πάμε. Άγγελος Πλακιώτης. Να τα προσπεράσουμε γιατί είναι βάναυσα. Ο Άδης τελικά είναι μόνιμη κατοικία ή είναι μέρος όπου φιλοξενούνται οι ψυχές μέχρι την επόμενη μετενσάρκωση? Γνωρίζουμε. Κοσμά, πολύ ωραία ερώτηση, έτσι. Υπάρχει σαφή απάντηση γι' αυτό στην ελληνική κοσμοθέαση. Ο Άδης είναι το μεταβατικό στάδιο μετά από κάθε ενσάρκωση και είναι στον υποσελήνιο χώρο. Δεν είναι στον υπερσελήνιο χώρο.
Στον υπερσελήνιο χώρο φεύγει η ψυχή, δηλαδή στο φάσμα μετά τη σελήνη, αφού ολοκληρωθεί από το στάδιο της γης. Άρα πρέπει να τελειώσει με τις σαρκώσεις. Ωραία. Επόμενη ερώτηση. Κατερίνα Γεωργουσάκη. Ο Φίλιππος γνώρισε την Ολυμπιάδα στη Σαμοθράκη στα Καβίρια Μυστήρια. Είναι σωστό αυτό. Και ο Σμπράξους λέει, το ξαναγράφω, λέει, ο εχθρός των Ελλήνων είναι οι μουλοχτοί Κινέζοι. Δεν το πιστεύω αυτό. Όχι. Έχεις δει τι κίνημα ξεκινάει στην Κίνα με την ελληνική μυθολογία που έχουν πορωθεί όλοι και μαθαίνουν ελληνικά, Κινέζοι, και έχουν και πανεπιστήμια και τέτοια. Δεν είναι καθόλου μουλεχτοί ούτε εχθροί. Ο Σμπράξους νομίζω πως θα διαφωνήσω, αν μου επιτρέπεις. Καταρχάς έχουν τους ίδιους θεούς με άλλα ονόματα. Είναι κοινή η μυθολογία ελληνική με κινέζικη. Λοιπόν, και επίσης έχει βγει το πανεπιστήμιο στην Κίνα και έχει πει ότι ο στρατός της Κίνας με τα γάλματα, αυτό που έχουν, πώς λέγεται, ένα στρατός με γάλματα που έχουν βρει, το έφτιαξαν Έλληνες αυτό. Ο πύληνος στρατός είναι. Ο πύληνος στρατός, ναι. Μόνοι τους οι αρχαιολόγοι είπαν ότι έβγαλαν το συμπέρασμα ότι η τεχνοτροπία δείχνει Έλληνα. Ναι. Ελληνικό μυαλό δείχνει, διότι τι έκαναν αυτοί. Σύγκριναν την προγενέστερη αρχαιολογία τους και την γλυπτική με αυτήν του πύληνου στρατού, το συνέκριναν με την αρχαία Ελλάδα και τι βλέπουν, πιο πολύ πάει στην αρχαία Ελλάδα παρά στους δικούς μας. Ναι. Και εκεί τους το τρίψανε στη μούρη λοιπόν κάποιοι, ότι πόσο μακριά είχαν πάει οι επίγονοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου και ένας ναύαρχος, νομίζω, ο Κλέαρχος, ποιος ήταν, ο οποίος πήρε τα πλοία και έφυγε ανατολικά. Άντε γεια. Ναι. Δεν θυμάμαι το όνομα. Κλέαρχος, ποιος ήταν. Παιδιά, εντάξει. Ναι. Επόμενη ερώτηση. Να δούμε λίγο αν έχει κάτι. Θεοδόσιος, ο όσιος καταστροφέας των Ελλήνων, λέει ο φίλος μου ο Παπουτσής ο Δημήτρης. Ακριβώς έτσι είναι. Λοιπόν, να δω αν έχει. Εν τω μεταξύ, πρέπει να είσαι στα σχόλια λίγο πιο μπροστά, Κοσμά, από μένα, εγώ βλέπω το top chat. Είναι τραγικό. Για το προηγούμενο λίγο που είπες, παιδιά, υπάρχει μια υπόνοια, Κοσμά, να το πούμε και αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Ότι ο Πύρη Ρέις, παιδιά, ήταν Ελληνότουρκος. Εντάξει. Και αυτό δεν το λέει κανένας, διότι πρέπει να δεις λίγο πίσω από το όνομα. Πύρη. Δεν υπάρχει στην Τουρκία Πύρη, είναι Πύρος, παιδιά. Εγώ πιστεύω ότι ο Πύρη Ρέις δεν ήταν Έλληνας, γιατί Τούρκος ήταν, απλά τα κλειψε. Ήταν καταρχάς πολύ ό,τι να είναι. Βάρβαρος ήταν ο Πύρη Ρέις, δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο. Βρήκε ένα χάρη και τον αντέγραψε, δεν έκανε κάτι. Τίποτα δεν έκανε. Ήταν Τούρκος ναύαρχος, απλά κάποιοι λένε ότι για το όνομά του το Πύρη δεν υπάρχει στην Τουρκία. Υπάρχει Πυρίν, αλλά δεν έχει καμία έννοια η λέξη Πυρίν, αλλά το Πύρη. Ότι είναι στην ουσία το δωρικό Πύρος, παιδιά. Εντάξει, για να μην μας λένε κάποιοι. Πάντως, ξέρεις τι έκανε ο Πύρη Ρέις? Είχε κλέψει πάρα πολλούς θησαυρούς από ελληνικά νησιά. Πάρα πολλούς θησαυρούς. Και εκεί πέρα βρήκε και τους χάρτες. Πρόκειτο για ναύαρχο, αλλά και για λίσταρχο στην ουσία. Έτσι. Ήταν πειρατής στην ουσία. Ήταν λίγο απ' όλα. Να σου πω λίγο κάτι που είδα σήμερα και μου έκανε τρομερή εντύπωση. Το όνομα Doris. Έχεις σκεφτεί ποτέ ποιο αρχαίο ελληνικό όνομα είναι? Ντόρις. Ο Δώρος. Ναι, ρε φίλε. Και μάλιστα είναι και θηλυκό. Ξέρεις ότι ένας ερευνητής υποστηρίζει. Είναι η Δωρίδα, έτσι. Ένας ερευνητής. Ναι. Η Δωρίδα. Ένας ερευνητής υποστηρίζει ότι η πυραμίδα του Χέου που έχει φτιαχτεί για τον Δώρο. Που ο Ιδώρος ήταν γιος του. Κάτσε, δεν θυμάμαι ακριβώς τη γενεολογία. Του Έλληνα. Ήταν γιος του Έλληνα Δώρος. Δεν το ξέρω καθόλου αυτό, πραγματικά. Καθόλου δεν το ξέρω. Αυτό το ακούω πρώτη φορά. Τους γιους του. Ο Έλληνας είχε 3 γιους και η αδερφή του, η Πανδώρα, είχε άλλους 3 γιους. Ο Δώρος. Ο Ξούθος και ο Πέστον. Ο Ιωνάς. Και ένας ακόμα. Ο Ιωνάς. Πάντως η αδερφή του είχε τον Γκρεκό, τον Μακεδόν. Ο Γκρεκός ξεκίνησαν οι Γκρεκοί μετά. Μπράβο. Ο Μακεδόν η Μακεδονία. Και είχε και ποιον, και τον Έολο. Τον Έολο τον είχε, πες να τον είχε ο Έλληνας τον Έολο. Δεν ξέρω γιατί. Προφανώς μετά βγήκαν από αυτούς οι Ιωλείς. Οι Ιωλείς, ναι. Πάντως να ξέρεις, είναι απίστευτο ότι στην Ελλάδα σήμερα δεν έχουμε όνομα Ντόρις. Έλα. Ναι, είναι απίστευτο ότι στην Ελλάδα σήμερα δεν έχουμε το όνομα Ντόρις, αλλά το έχουμε στο εξωτερικό. Σε άλλες χώρες δεν το βρίσκεις. Όπως και στην Αλβανία υπάρχει, παιδιά, το όνομα Ντόρι Ντοριάν, που σημαίνει δώρος, στην ουσία δωριής, δωριεύς. Εντάξει, αλλά δεν το έχουμε πλέον, Κοσμά, στην Ελλάδα. Δεν το έχουμε.
Ναι, ναι. Τραγικό, έτσι. Λόγω φυσικά της σφαγής που έπαθαν οι Έλληνες από τους φίλους μας. Το ξαναλέω. Μ' αρέσει να το λέω συνέχεια. Λοιπόν, τι σκέφτεσαι, Κοσμά, κάτι σκέφτεσαι τώρα, κάτι σου ήρθε να λαμπεί? Όσον αφορά τους μνημείες, ήθελα να πω για τους μνημείες, ότι για τους μνημείες, αφού έγινε ο κατακλυσμός, μετά βλέπουμε ότι υπήρχαν κάποιες ηρωικές γενιές. Ήταν δηλαδή κάποιες καθαρές γενιές, ας πούμε, και ήταν οι ευγενείς, το ευγένους δηλαδή. Και η μυθολογία μας λέει για όλους αυτούς ότι ήταν γη θεών. Για όλους αυτούς που είναι στο. Και ο Έλληνας, για παράδειγμα, λένε του Δία και τα σχετικά. Οπότε εκεί πέρα έχει πολλή ιστορία. Πολύ ο Σιβάκης τους λέει ευγενείς, δηλαδή από καλό γένος, σημαίνει ότι ήταν ξεχωριστοί από τους υπόλοιπους ανθρώπους. Ξεχωριστοί. Ναι. Ήταν αυτοί κάτι είχαν άλλο, άλλες ικανότητες. Και το ότι έφτιαχναν αυτά που έφτιαχναν, προφανώς πρέπει να έπαιζαν πάρα πολύ καλά με τον λόγο, με τις συχνότητες, με την αντιβαρύτητα. Δεν ξέρω τι κάνανε και σήκωναν αυτά τα τεράστια πράγματα στον ουρανό. Εκεί πέρα βασίζονται και όλοι αυτοί που λένε ότι οι Έλληνες είναι γόνοι θεών, γιατί ουσιαστικά αυτοί ήταν και καλά τώρα. Αυτό λέει η μυθολογία τουλάχιστον, ότι αυτοί ήταν απόγονοι θεών. Απόγονοι θεών. Άρα φαντάζεσαι τώρα, εν τω μεταξύ να ξέρεις, σε διακόπτω λίγο, θα σου βάλω σε λίγο να δεις μια φωτογραφία. Λοιπόν, από μια φωτογραφία που παίζει από πίσω, δεν ξέρω αν τώρα το βλέπεις, background, φαίνεται. Που αλλάζουν τώρα τις εικόνες, φαίνεται. Τώρα δεν ξέρω, εμένα μου κολλάει, μου το παίζει όπως να είναι εδώ. Κολλάει. Αλλά ένα παιδί λέει ότι η Ιερά Εξέταση έγινε στη Δύση και όχι στο Βυζάντιο. Και έχει δίκιο σε αυτό, αλλά το ότι είχαν εκεί πέρα την Ιερά Εξέταση δεν σημαίνει ότι δεν έκαναν βασανιστήρια στο Βυζάντιο. Δηλαδή θα φρικάρετε άμα δείτε το τι έκαναν οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες. Ακριβώς ό,τι έκαναν και στην Ιερά Εξέταση. Σκέφτομαι ότι είχαν κάνει ένα στρατόπεδο. Είχαν κάνει στρατόπεδο έξω από την Ιερουσαλήμ, τη Σχιθόπολη, και πήγαιναν εκεί κατά χιλιάδες ανθρώπους και τους έκαναν βασανιστήρια μέχρι να βαφτιστούν. Καταρρυπάς τους Έλληνες. Κοσμά, κοίτα λίγο σε παρακαλώ πολύ τώρα σε λίγο στην οθόνη, να δεις τον εαυτό σου. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Νομίζω πως πρέπει να είσαι ο αριστερός. Πώς τον βλέπεις? Δεν μου παίζει κάτι. Δεν ξέρω, μου το δείχνει κολλημένο εμένα. Στο δείχνει κολλημένο? Ναι, αλλά παίζει να. Το δείχνει ώρα έτσι. Δεν ξέρω γιατί. Δεν πειράζει. Κλάιν. Αλήθεια λες? Ναι. Γιατί εμένα, αν στο δείχνει κολλημένο, σημαίνει πως θα είχε κολλήσει και στο live stream και θα μας το λέγανε. Όχι, παίζει το. Δεν ξέρω, δικιά μου σύνδεση εδώ να κολλάει, γιατί είναι. Μπορείς να το κάνεις μια ανανέωση, να δεις, σε παρακαλώ πολύ, γιατί έχω βάλει μια φωτογραφία. Πρέπει να είναι κάτω από τον Παρθενώνα. Και είναι ένας τοξοβόλος, ο οποίος νομίζω πιο μεγάλη ομοιότητα με σένα πεθαίνεις. Δεν ξέρω αν θα μπορέσεις να το δεις και μετά κιόλας. Δεν μου τη βγάζει. Μου βγάζει μια φωτογραφία που δείχνει κτίρια. Δείχνω κτίρια. Είναι πίσω από το live. Εγώ είμαι πολύ πίσω μάλλον στο live εδώ, πώς μου το παίζει. Δεν ξέρω γιατί. Ίσως γι' αυτό. Γιατί. Ξέρεις γιατί? Γιατί νομίζω πως έχει μια καθυστέρηση στο live feed γύρω στο λεπτό. Αυτό το βλέπω πολλές φορές όταν κάνω live και στα σχόλια. Δείχνει καθόλου τώρα που παίζω με την εικόνα? Ναι. Παίζω με τις εικόνες τώρα. Έχει έρθει στη φάση που. Όχι. Θα το δεις σε λίγο, θα δεις. Έχει πολύ γέλιο. Λοιπόν, ο τύπος ο αριστερός που θα δεις σε λίγο είσαι εσύ. Και θέλω να πιστεύω ότι ο δεξής, ο άσχημος, ο κυλαράς δεν είμαι εγώ με τίποτα. Θα σας. Μην τυχόν και μου το συγκρίνετε με μένα. Λοιπόν, προχωράμε, Κοσμά. Τι λες, αντέχουν τα παιδιά, αντέχει η παρέα, πώς τους βλέπεις? Εγώ μέσα είμαι, να μας κάνουν και ερωτήσεις, καμιά καλή, δεν ξέρω τι θέλετε. Βλέπουν σχόλια, λένε σχόλια τα παιδιά, τι λένε τα παιδιά, έχουν καμιά ερώτηση? Κοίτα λίγο π.χ. την Γεωργουσάκη, την Κατερίνα, γιατί η Κατερίνα είναι πολύ δυνατή. Ο Παντελής Αλεξέας μας λέει Έλληνας και χριστιανός παυλισμός δεν γίνεται, λέει. Νομίζω πως θα συμφωνήσω, Παντελή, με τη γνώμη σου. Πιο μπαμ δεν γίνεται να είναι κάνει. Είναι αντίστοιχες ιδεολογίες, ξεκάθαρα, ναι. Ξεκάθαρα, είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι. Λοιπόν, τι λέει ο Σμπράξους? Τώρα λέει, αν και πιστεύω η Κίνα είναι μισή-μισή, λέει. Μισή μαύρη αδελφότητα, μισή μαύρη. Λοιπόν, εντάξει. Είδες λίγο, πλαγιοκόπησε λίγο. Λοιπόν. Αυτό με τη μαύρη και τη λευκή αδελφότητα, ρε φίλε, πολύ παπάντζα το θαυματοποιώ, να ξέρεις. Τρελή παπάντζα το θαυματοποιώ. Ναι. Γλεντάνε κόσμο με αυτό.
Γλεντάνε κόσμο. Επόμενο. Να ξέρεις, οι πιο mainstream θεωρίες συνωμοσίας είναι δικά τους δημιουργήματα. Ναι. Καθαρά για να προσανατολίζουν κόσμο που ασχολείται με τα φυσικά, πνευματικά και τέτοια. Να πιστεύουν αρλούμπες και να χάνουν την μπάλα και ο νους τους να βρίσκεται σε μια σύγχυση. Είναι τρελή τεχνική. Ναι, άρα στην ουσία καταλαβαίνω ότι ψάχνεσαι, αλλά σε σμπρώχνουν προς άλλη κατεύθυνση για να σε κοιμήσουν. Να σε μπερδέψουν, γιατί ξέρεις τι, ξέρουν ότι εκεί που ψάχνεις θα βρεις και πολλή αλήθεια. Σου λένε πέτα πολύ ψέμα μέσα εκεί πέρα που να ταιριάζει με την αλήθεια αυτήν, και ας τον άλλο να μην μπορεί να καταλάβει τι γίνεται. Να πιστεύει το ένα, μία το άλλο και τέτοια. Λοιπόν, παιδιά, μία μικρή διακοπή να σας πω ότι όσοι δεν έχετε κάνει κανάλι, παιδιά, του Κοσμά, να κάνετε. Όσοι δεν έχετε κάνει στο δικό μου, μην κάνετε. Πλάκα σας κάνω, θέλετε να κάνετε εγγραφή για να μπορούμε να γελάμε και να κάνουμε live, πραγματικά. Να το απολαμβάνουμε. Έχεις πολύ καλό περιεχόμενο. Λέω, έχεις πολύ καλό περιεχόμενο και πρέπει όλοι να κάνουν εγγραφή. Να είστε καλά, νομίζω πως όλοι, παιδιά, πιστεύω ότι τα κανάλια και των δύο αξίζουν και καλό να κάνετε εγγραφή. Αν έχουμε, παιδιά, Κοσμά μαζί μας την κυρία Ειρήνα μέχρι τις 12.30 η ώρα, να ξέρεις ότι κάτι κάνουμε πάρα πολύ σωστά, διότι η κυρία Ειρήνα είναι μια από τις πιο δυνατές και πανέξυπνες συνδρομήτριες στο κανάλι. Μια μέρα που είχα βγάλει ένα βίντεο για τον Παρθενώνα, πήρε τα δύο μου τα παπούτσια και τα βάλε σε ένα, διότι μου αποκάλυψε πράγματα, παιδιά, για τον Ιερό Βράχο που εγώ δεν είχα πραγματικά ιδέα, και σεβασμός στην κυρία Ειρήνα, ό,τι γράφει, πραγματικά πρόκειται για έναν εγκέφαλο. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Ο Κώστας λέει στην Ειρήνα ότι γίνονται τα Ελευσίνια. Εγώ, Κώστα, πιστεύω πως δεν γίνονται τα Ελευσίνια μυστήρια, τουλάχιστον όπως ήθιστε να γίνονται, Κοσμά, στην αρχαιότητα, με την επισημότητα, με τίποτα. Να ξέρεις ότι η παιδί υπάρχει. Αυτό θα κάνω. Θα πατήσω pause εδώ για να βλέπω το chat. Ναι, τι λέγαμε. Ξέχασα. Είχαμε μείνει, νομίζω, στην τελευταία. Αν και τώρα αρχίζει σιγά σιγά, παιδιά, ο εγκεφαλός μου να σιγοκαίγεται. Είχαμε κάνει την ερώτηση με τα 33 σύμπαντα του φίλου. Ναι. Και. Κοίτα. Ρώτησε για τον Απόλλωνα. Οι Έλληνες. Ναι, εννοείται ότι. Δεν μπορούμε να ξέρουμε σε άλλους σύμπαν αν υπάρχουν άλλες θεότητες, άλλες δυνάμεις δηλαδή. Κατάλαβες. Γιατί λογικά το κάθε σύμπαν έχει και διαφορετικούς νόμους. Εντελώς διαφορετικούς. Πολύ δύσκολη ερώτηση. Νομίζω πως είναι τόσο δύσκολη που δεν ξέρω αν μπορεί να την απαντήσει και κανένας ιερέας ή κανένας επιστήμονας. Ούτε ο Χόκινγκ, έτσι. Ναι. Οι επιστήμονες υποθέτουν όμως ότι αυτό παίζει να ισχύει. Δηλαδή ότι αν υπάρχουν πολλά σύμπαντα που σε αυτό έχουν καταλήξει, έχουν διαφορετικούς νόμους το καθένα. Εντελώς διαφορετικούς. Εν τω μεταξύ, συγγνώμη, στεκόπτω, ο Βασίλειος Νταβέτας, φαντάσου πόσο πίσω τα σχόλια. Έολος, Ξούθος και Δώρος, τα παιδιά του Έλληνα, γιος του Δευκαλίου να μας. Έολος, Ξούθος και Δώρος. Ναι, δίκιο έχει. Εντάξει, αυτό που λέγαμε για τα προηγούμενα. Λοιπόν, για να δούμε κάτι άλλο. Εντάξει, είναι τόσα πολλά τα μηνύματα, να ξέρεις, που μου τα κατεβάζει τώρα, μου τα βγάζει συνεχόμενα. Ο Ιωνας Β. Ιωνας λέει από Μελβούρνη, καλημέρα, καλησπέρες, πάντα έτσι λέει, διότι εκεί είναι πρωί και εδώ είναι βράδυ. Τι χρειάζεται κατά τη γνώμη σας για να αφυπνιστούν οι φυλακισμένες ελληνικές ψυχές που είναι εγκλωβισμένες στα χριστιανόπληκτα σώματα, Κοσμά? Κοίτα, θέληση χρειάζεται, λογική, εξορκισμό. Πολύ εξορκισμό. Εξορκισμό. Κοίτα, αυτό που χρειάζεται είναι η αλήθεια, να γνωρίσουν τον ελληνισμό. Αν γνωρίσουν τον ελληνισμό, θα τους αφυπνίσει. Δεν γίνεται. Αλλά πρέπει να. Εδώ ταιριάζει αυτό το ρητό που έλεγε ο Σωκράτη. Ο Πλάτωνας το έλεγε. Έλεγε: μπορούμε να συγχωρήσουμε ένα παιδί που φοβάται το σκοτάδι, αλλά η τραγική ηρωνία της ζωής είναι όταν ένας ενήλικας φοβάται το φως. Και αυτό συμβαίνει. Γιατί τι γίνεται? Όταν αντικρίνεις την αλήθεια, σε πονάει. Δεν μπορείς να το δεχτείς κατευθείαν. Εκεί είναι το ζώρικο. Εκεί έρχεται ο εξορκισμός που σου λέω. Εμένα, για παράδειγμα, με είχε εξορκίσει ο Καλόπουλος, χωρίς πλάκα, μέσα σε μία μέρα, εκεί, σε μία ομιλία που τον άκουσα. Ο τρόπος που μιλούσε και που πρέσβευε το ελληνικό ιδεώδες, και είχα απορροθεί. Καταρχάς, δεν είχα συναντήσει μέχρι τότε άλλον άνθρωπο που να σκέφτεται με αυτόν τον τρόπο. Είχα δει πρώτη φορά κάποιον που να χρησιμοποιεί το ελληνικό λογισμικό. Τόσο πολύ, έτσι. Ακριβώς. Ναι, και μου είχε κάνει απίστευτη εντύπωση στο πώς σκεφτόταν και όλα αυτά.
Και τι να σου πω, στην αρχή δεν συμφωνούσα με αυτά που έλεγε. Αντιθέτως, είχα νευριάσει. Γιατί έβγαιναν τα χριστιανικά κατάλοιπα που είχα δεχτεί από την οικογένειά μου, από μικρός και τα σχετικά, που ποτέ δεν δέχτηκα τον χριστιανισμό, αλλά υποσυνείδητα, όταν σε βομβαρδίζουν από μικρό παιδί με τον χριστιανισμό, υποσυνείδητα υπάρχει αυτό μέσα σου. Μπράβο. Και εκεί εξορκίστηκα. Για πάμε λίγο, να ξέρεις ότι και εγώ, παρένθεση, και εγώ με τον Καλόπουλο. Ναι. Κάποιος είπε, που είναι πιο πάνω, τι έγινε ρε παιδιά, κάτι κρύβεται για τα Ελευσίνια μυστήρια. Πώς κόλλησε και αλλάξατε θέμα κατευθείαν? Παιδιά, να ξέρετε, δεν το κολλάμε εμείς στο live. Το live κολλάει επειδή λόγω της σύνδεσης Αθήνα-Ελασσόνα, Κοσμά. Ναι, ναι. Θεσσαλονίκη Ελασσόνα. Οπότε γελάει. Έτσι εξηγείται. Δεν είναι μακριά. Είναι ότι εδώ στην Ελασσόνα δεν έχουν καλές γραμμές. Είναι πόσα χρόνια πίσω. Όχι, απλά δεν μπορούν να καταλάβουν τα παιδιά ότι και δίπλα να ήταν το διαμέρισμά μας, αν δεν είμαστε δίπλα-δίπλα στην οθόνη, επειδή κάνουμε live stream 2 διαφορετικά βίντεο, κολλάει όπως κολλάει και σε μένα. Εμένα π.χ. Κοσμά, να ξέρεις, σε όλη τη διάρκεια του βίντεο που σου μιλάω, με δείχνει ότι κολλάω. Ενώ εσένα σε βλέπω πεντακάθαρα. Ναι, ναι. Δηλαδή παίζει τα και εγώ σε βλέπω καλά. Στο κινητό σε βλέπω καλά. Εδώ πέρα καλά. Ναι, εδώ πέρα τα παιδιά ρωτάνε πολύ για τα μυστήρια. Μάγκες, άμα το ανοίξουμε αυτό το κεφάλι θα τελειώσουμε το πρωί. Καλύτερα λέω για αυτά να βγαίνουν. Εγώ θα κάνω πολλά βίντεο για αυτά και αύριο θα έρθει ένα βίντεο για τον ελληνικό διαλογισμό που έχει κάποια στοιχεία για το πώς μπορεί να μοιηθεί κάποιος. Αλλά να ξέρετε ότι αυτό δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Θέλει καθημερινή προσπάθεια. Πρέπει πρώτα ο καθένας να φτάσει σε ένα σημείο να μπορεί να κάνει ελληνικό διαλογισμό καθημερινά. Μπράβο. Βάλε μια τελεία. Κάποιος π.χ. τώρα μετά που θα κλείσουμε το live, σε ρωτάει εσένα και σου λέει, Κοσμά, μόλις κλείσω το live, θέλω να μου πεις μια τεχνική απλή, όχι κάτι το εξεζητημένο. Ναι. Πώς μπορώ να ξεκινήσω να σκέφτομαι ελληνικά? Γιατί λέμε και στο βίντεο το ξύπνημα της ελληνικής συνείδησης. Τι είναι αυτό? Αυτό που λες το εξηγώ στο αυριανό βίντεο. Πώς ξεκινάς τον ελληνικό διαλογισμό με την κάθαρση του νου και είναι συγκεκριμένη διαδικασία. Ωραία. Έχει να κάνει, δεν έχει να κάνει μόνο με τη διαδικασία που θα ακολουθήσει, αλλά και με τον τρόπο σκέψης. Δηλαδή, κάτι που μπορώ να πω εδώ είναι ότι αν κάποιος δεν αρχίσει να σκέφτεται ανώτερα, δηλαδή δεν πρέπει να σκέφτεται με τη ζώδη φύση του, με το εγώ του συνέχεια. Όλο αυτό τον κρατάει κάτω. Δηλαδή, περιορίζει τις ικανότητες του νου, χωρίς πλάκα. Δηλαδή, άμα σκέφτεσαι εγωιστικά, αλαζονικά και βγάζεις μίσος και τα σχετικά στους άλλους, όλο αυτό περιορίζει τις νοητικές σου ικανότητες. Και αυτό δεν μπορούν να το καταλάβουν κάποιοι. Δηλαδή, το τι έχουμε στην ψυχή μας προβάλλεται και στο νου μας. Οπότε πρέπει σε όλα να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε ανώτερα, γιατί είναι οι νόμοι έτσι φτιαγμένοι που επιβραβεύουν τους δίκαιους ανθρώπους. Νοητικά, πραγματικά επιβραβεύεται ο δίκαιος άνθρωπος. Τόσο που κινείται δίκαια, που το δίκαιο δεν έχει σχέση με αυτό που φαντάζονται οι χριστιανοί ή κάποιος άλλος. Δίκαιο είναι αυτό που πάει σύμφωνα με τους νόμους της δημιουργίας. Οπότε πρέπει πρώτα να είσαι ικανός να κατανοήσεις τους νόμους για να πειθαρχήσεις σε αυτούς. Άρα αυτό σημαίνει ότι ο κόσμος δεν δίνει ευκαιρίες όπως θέλουν να μας πούν οι χριστιανοί. Σε εισαγωγικά δεν δίνει ευκαιρίες. Σε κάποιον ο οποίος δεν έχει ξεκαθαρίσει την ψυχή του από τη βρωμιά, από τον βόθρο. Ναι. Εννοείται. Άμα μένεις στη βλακία και στη χαζομάρα, τι περιμένεις? Δηλαδή, άμα κάποιος είναι μέσα στο δόγμα, στη βλακία και στη χαζομάρα, πώς περιμένει να δει προκοπή? Δεν θα βρει προκοπή. Απλά οι χριστιανοί πολεμούν το σώμα. Το πολεμούν. Μην το γυμνάζεις, μην το βγάζεις στον ήλιο, μην το πλένεις. Υπήρχε στο πηδάλιο, παιδιά, οδηγία, μην πλένεις το σώμα σου. Για να μην έρθεις σε επαφή με την ευαίσθητη περιοχή. Παιδιά, μιλάμε για τρέλα, έτσι. Με συγχωρείτε, όπως λένε και οι Τούρκοι, çok pardon. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Δεν υπάρχει. Παιδιά, δεν νομίζω τρέλα σε επίπεδα σχιζοφρένειας. Σε επίπεδα σχιζοφρένειας. Να μην κάνεις μπάνιο. Και επειδή η Εκκλησία έχει εξουσία στο σήμερα, το θεωρούν φυσιολογικό. Και μιλάς για την ελληνική κοσμοθέτη και σε βλέπω στον εξωγήινο. Θα έχει εξουσία όταν σου λέει μη γυμνάζεις το σώμα σου. Ενώ ο ελληνισμός πρεσβεύει φως, γυμναστική, ήλιο, σκληραγώγηση, έκθεση φυσιολατρία, στη φύση, τα πάντα όλα. Φυσιολατρία, γείωση. Βγάλτε ρε παιδιά τα παπούτσια. Αν δεν ενωθείτε. Βγάλτε τα παπούτσια και γειωθείτε κάνα μισάωρο την ημέρα, να δείτε πόσο διαφορετικά θα νιώσετε. Διότι αυτό ακριβώς, είναι πάρα πολλά. Η γη έχει αναζωογονητικές δυνάμεις για τον άνθρωπο και βγείτε λίγο στο κρύο. Το κρύο είναι φίλος σας, δεν είναι εχθρός σας, όπως και η ζέστη είναι σε εισαγωγικά ένας εκπαιδευτής για το σώμα. Και το κρύο, παιδιά, βλέπω πάρα πολλούς Κοσμά που
φοβούνται το κρύο και τρέμουν το κρύο. Εγώ, παιδιά, το κρύο, επειδή και λόγω καταγωγής Κοσμά, επειδή είμαι από την Τραπεζούντα, από τον Πόντο, και εμείς το κρύο στην ουσία το έχουμε σε εισαγωγικά κατουρημένο, δεν μας φοβίζει καθόλου. Εγώ, παιδιά, εκθέτω το σώμα μου στο κρύο. Απλά, Κοσμά, μία παρατήρηση για κάποιους φίλους που το ρώτησαν σε προηγούμενα βίντεο. Αν βγείτε στο κρύο και έχετε ρούχα, δεν δουλεύει, παιδιά, το σώμα σας, η επιδερμίδα σας, για να δώσει ο εγκέφαλος εντολή να πέσει ζέστη στο σώμα. Δεν δουλεύει με τα ρούχα. Το κοιμίζουμε το σύστημα αυτό. Η επιδερμίδα πρέπει να εκτεθεί στο κρύο. Και μετά, σε επόμενα βίντεο, Κοσμά μου, θα μιλήσουμε και για την αναπνοή του Wim Hof, που είναι πανεύκολη, και πώς μπορείς να αντέξεις το κρύο, παιδιά. Είναι πανεύκολα. Θα τα μιλήσουμε σε επόμενα βίντεο. Ισχύει φούλα αυτό που λες. Έτσι, οπότε μην είστε μαλακοί, μην είστε soft, μην είστε δηλαδή μπούλιδες, μην είστε φοβιτσιάριδες. Εγώ έχω μείνει, Κοσμά, σε ένα βίντεο, έχω μείνει, συγγνώμη που στιακόπτω, έχω μείνει 73 λεπτά στους -1 βαθμούς πριν από 2 χρόνια, 73 λεπτά μόνο με ένα σορτσάκι. Και στο μέλλον θα κάνω και live. Για όσους δεν το πιστεύουν, παιδιά, εντάξει, δεν έμπαινα μέσα και ξανάβγαινα. Έμεινα εκεί. Λοιπόν, για πες, Κοσμά. Αυτά είναι πραγματικά. Είναι αυτό που λες, συμφωνώ σε ό,τι είπες, και είναι το κρύο και όλες τις δυσκολίες, όλες τις δύσκολες συνθήκες πρέπει να τις νικάμε πρώτα στο μυαλό. Αν ο άλλος το φοβάται και το πάει κόντρα, δεν υπάρχει περίπτωση να ζεσταθεί. Ναι, ναι. Πιστεύεις ότι παίζει ρόλο και ο φόβος σε όλα αυτά, ο φόβος? Ο φόβος και η αντίσταση που δίνεις, πρέπει να αφηθείς σε αυτό. Ναι, πρέπει να αφηθείς. Θα κρυώσω. Δηλαδή πρέπει να βγεις και στην αρχή εννοείται θα σου έρθει δυσφορία, αλλά θα λες θέλω κι άλλο. Μπράβο. Δηλαδή πρέπει να περάσεις από αυτό, να σπάσεις το comfort zone. Αυτό θέλει χρόνο. Το comfort zone, παιδιά. Και το comfort zone, παιδιά, να ξέρετε, είναι και τα ρούχα μας. Οπότε δεν μπορεί κάποιος να βγει στην ουσία στο κρύο ντυμένος μέχρι αστακός μέχρι πάνω, με φουλάρια, με αυτά για τα αυτιά που είναι, για το κεφάλι, με σκουφάκια. Ένα σορτσάκι, παιδιά, φορούσα μόνο, να ξέρετε, και τίποτα άλλο. Ένα σορτσάκι. Λοιπόν, Κοσμά, και όταν κάνει πολύ κρύο, εντάξει, και ο αέρας είναι πάρα πολύ κρύος, μπορείτε στο κρύο να φορέσετε, το κάνουν και στη Σιβηρία, και μια μάσκα. Εντάξει, για να μην μπαίνει πολύ κρύος αέρας, να φιλτράρετε. Αυτό. Σωστά. Κατά τα άλλα, παιδιά, δεν έχετε κανένα πρόβλημα απολύτως, διότι ο άνθρωπος μπορεί να αντέξει. Και, Κοσμά, απόδειξη γι' αυτό είναι, παιδιά, η μυστικίστρια, η Αλεξάνδρα Νταβίτ Νέλ, έτσι τη λέγανε, η οποία είχε πάει στο Θιβέτ, Κοσμά, και με σορτσάκι, μαζί με τους μοναχούς του Θιβέτ, είχαν σκαρφαλώσει στα Ιμαλάια, μιλάμε τώρα, έτσι, σε πολύ μεγάλο υψόμετρο, και κάνοντας αναπνοές δεν κρύωνε και είχαν μείνει όλοι έτσι. Γυναίκα, παιδιά, γυναίκα, εντάξει. Οπότε μην φοβάστε το κρύο. Θέλει συνήθεια. Γυμναστική, Κοσμά. Αυτό ακριβώς. Γυμναστική, Κοσμά, το ατού σου. Γυμναστική. Ναι. Δεν γίνεται. Καταρχάς, άνθρωπος που δεν γυμνάζεται, να ξέρεις, θα είναι πολύ πιο εύκολα να είναι νευρικός, να έχει σπάσματα θυμού και τα σχετικά. Γιατί γίνεται όταν γυμναζόμαστε και γενικότερα όταν αθλούμαστε, εκτονώνουμε το θυμικό μας. Που αυτό, αν δεν το εκτονώνεις, θα εκτονωθεί κάπου σίγουρα και θα εκτονωθεί κάπου λάθος. Για παράδειγμα, αν κάποιος δεν αθλείται, δεν γυμνάζεται, δεν δραστηριοποιείται και έχει διαμάχες με ανθρώπους, αυτός ο θυμός που δεν τον εκτονώνει στην άσκηση, θα τον εκτονώσει εκεί. Στη διαμάχη, στη βλακεία, στο να κράτει τους άλλους, στο οτιδήποτε. Στα γήπεδα. Στα γήπεδα, ναι, οπουδήποτε. Οπότε πρέπει το θυμικό μας, το θυμικό μας είναι η ορμή. Πρέπει να μην το αφήνουμε, να το εξαντλούμε, να το εκτονώνουμε. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Και επίσης, μια απάντηση σε ένα παιδί που λέει εδώ πέρα, Κοσμά, δόγμα σημαίνει σύνορα και εσύ δογματικός είσαι. Δεν είμαι σε καμία περίπτωση δογματικός, γιατί ο ελληνισμός πρεσβεύει την ελευθερία του νου, πρεσβεύει τη λογική. Από πότε η λογική είναι δογματική? Γιατί όταν λέω κάτι, και ο καθένας που ασπάζει τον ελληνισμό, θέλει αυτό που λέει να το αποδεικνύει με επιχειρήματα, να το τεκμηριώνει με κάποιο τρόπο. Αυτό έχει λογική ακολουθία. Πώς είναι δογματικό? Οι χριστιανοί μηδενίζουν την ίδια τη λογική. Είναι δόγμα. Σου λένε κάνε αυτό γιατί έτσι. Δεν σου λέω γιατί. Πού αποσκοπεί αυτό? Κάνε αυτό γιατί πρέπει να το πιστέψεις. Αν το πιστέψεις θα γίνει. Ναι, πού είναι η λογική σε αυτό? Δεν υπάρχει λογική. Η λογική δεν είναι δόγμα. Δόγμα είναι
κάτι συγκεκριμένο, μια κατευθυντήρια γραμμή. Μπράβο, αυτό που λένε. Ποιος λέει, άσε τους επίλεκτους να κάνουν τελετές στα βουνά και στα λαγκάδια, ενώ υπάρχει ναός σήμερα που γίνονται όμορφα πράγματα με τις αρχές και το ήθος που πρεσβεύουν οι πρόγονοί μας, λέει η Κατερίνα Γεωργουσάκη. Ξέρει αυτή πολύ καλά τι λέει, Κοσμά. Θα σε πάρω τηλέφωνο κάποια στιγμή και θα σου πω σε τι αναφέρεται η Κατερίνα. Αναφέρεται, πιστεύω, εδώ στο Λιόκαστρο της Θεσσαλονίκης. Κατερίνα μου, ξέρω πάρα πολύ καλά τι εννοείς. Τα έχουμε πει και από κοντά. Σε επόμενο επεισόδιο θα τα πούμε όλα αυτά. Αλλά ναι, αυτό που θέλω να προσθέσω πάνω σε αυτό είναι ότι όποιος θέλει να γνωρίσει τους θεούς πραγματικά, την ουσία τους και όλα αυτά, θα πρέπει να έρθει πολύ κοντά στη φύση, γιατί εκδηλώνονται μέσα από τη φύση. Μπράβο. Εκεί θα κατανοήσει πραγματικά την ουσία τους και εκεί πέρα είναι που θα λάβει πραγματικά ενέργεια και θα άγεται ψυχικά. Η φυσιολατρία, γενικότερα η επαφή με τη φύση, είναι ένα με τον ελληνισμό. Πάνε μαζί αυτά. Ποια είναι η έννοια της περιτομής, λέει ο Κανακάρης? Ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο κάνουν περιτομή, θέλει να πει, οι Εβραίοι, με την κουλτούρα? Και να πούμε, παιδιά, ότι η περιτομή έκανε και ο Ιησούς και γιορτάζεται 1 Ιανουαρίου. Ο λόγος είναι ένας και μοναδικός. Είναι καθαρά υγιεινή. Υγιεινή είναι. Είναι υγιεινή γιατί εκεί πέρα στην έρημο δεν ήταν εύκολο να πλένονται και επειδή από την άμμο μάζευαν μικρόβια στο μπροστινό μέρος, στο τέτοιο, και πάθαιναν μολύνσεις και τον ανατάλλο. Καθαρά και υγιεινή το έκαναν. Έχει μουσική από κάπου? Κι όμως έχει... Ώρα για ύπνο μου. Ώρα για ύπνο μου, λέει το κινητό, γελάει. 1 παρατέταρτο. Ώρα για ύπνο μου, λέει. Έχω ένα app στο κινητό. Γελάει. Είσαι δυνατός. Λοιπόν, μπορούμε να πούμε ότι σιγά σιγά πηγαίνουμε προς τον επίλογο της σημερινής εκπομπής που κράτησε. Μας ταλαιπώρησε με την αρχή, όπου κόλλησε λίγο. Κλείσε, άνοιξε. Το βρήκαμε. Μας έκανε κάποιες διακοπές και ενδιάμεσα, αλλά νομίζω θα μας το βγάλει ωραία το YouTube στο τέλος. Κοσμά, εννοείται πως αυτό που λέγαμε, έτσι, ότι φαντάζομαι ότι θα είναι και πιο εύκολο για σένα να πάρεις και να σειράψεις. Θα σε βοηθήσει. Ναι, εννοείται. Πολύ πιο απλό. Να ξέρεις, σίγουρα πρέπει να κάνουμε και άλλα live. Ναι. Θα κάνουμε και άλλα live. Και όταν βρούμε τρόπο με το κανάλι μου να δούμε πώς θα το κάνουμε και εκεί πέρα. Απλά με το ίντερνετ πρέπει να το δούμε αυτό. Για να δεις πόσο δύσκολο είναι. Λοιπόν, πόσο προσπάθησε σήμερα ο Θετικός να βγει αυτό το live όσο γίνεται πιο καλά. Πάντως με βλέπεις κανονικά τώρα εσύ, έτσι? Δεν κολλάει η οθόνη στο κινητό? Ναι. Γιατί κάποιοι ακόμα λένε ότι κολλάει, ρε γαμό. Το κολλάει, παιδιά. Παίζει ρόλο και το δικό σας το διαδίκτυο που έχετε, να ξέρετε, αλλά και το δικό μου πολλές φορές, εντάξει. Για να βγει καλά η ροή, πρέπει να έχω και εγώ καλή ροή και εσείς. Οπότε αν είστε πολλά άτομα στο ίδιο router, αποκλείεται να έχετε πώς λέγεται, καλά downloads, δεν ξέρω, download speed. Upload speed, κάτι download speed, ναι. Εμείς κάνουμε τώρα στην ουσία upload και αυτοί λαμβάνουν. Αν δεν έχουν τα παιδιά, Κοσμά, κάποια άλλη έτσι ωραία ερώτηση που να τους απασχολεί? Κοσμά, συγγνώμη, ήθελα να το πω. Τελευταίο σχόλιο για την Ουκρανία, πριν κλείσουμε. Ναι. Πολύ επίκαιρο. Αυτό είναι θέμα για ολόκληρο βίντεο θέμα. 2 λεπτά, γιατί εγώ τους έχω ταράξει τους δικούς μου, έχουν πεθάνει, τους έχω διαλύσει. Ό,τι μπορούσα να το πω, το έχω πει μέχρι τώρα. Για μένα η Ουκρανία είναι η δεύτερη φάση του Great Reset. Πρώτα η πανδημία και να δεις τώρα τι θα κάνουν. Είναι πολύ πιθανό το επόμενο διάστημα να γίνει ένα ατύχημα εκεί με τα πυρηνικά εργοστάσια και να αρχίσουν να βγάζουν και lockdown. Μείνε μέσα γιατί έξω ραδιενέργεια, θεραπείες άλλες για τη ραδιενέργεια, κάτσε να δεις Τετάρτη εκεί πέρα. Τέλος πάντων, θα είναι τρελά πράγματα, αλλά εγώ δεν έχω καταλήξει ακόμα αν οι Ρώσοι είναι μέσα στο κόλπο ή αν τους έχουν κλείσει τη φάκα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι όλο αυτό που γίνεται εξυπηρετεί το Great Reset. Υπάρχει μια πιθανότητα οι Ρώσοι να μείνουν στο κόλπο, απλά να τους έχουν πιέσει. Σωστά. Και να κάνουν άμυνα, ξέρω εγώ. Εγώ έτσι πιστεύω, να ξέρεις. Εγώ στο κανάλι αυτό τους λέω. Άλλαξε και το θέμα. Μετά σκέφτεσαι ότι ο Πούτιν και όλοι αυτοί για να μπήκαν εκεί που μπήκανε, δεν μπορείς να γίνεις ηγέτης μιας χώρας αν δεν είσαι μαριονέτα των θαυματοποιών. Δεν γίνεσαι απλά. Τώρα, αν ξαφνικά αποστάτησε, πιστεύω ότι αυτοί έχουν δικλείδες ασφαλείας να σε καθαρίζουν μπαμ-μπαμ, αν το κάνεις αυτό. Από ό,τι να σε ρίχνουν κατευθείαν. Έχει λέει σωσίες, δεν μπορείς να καταλάβεις έχει δοκιμαστές για την τροφική δηλητηρίαση. Πόσο πονηρή είναι. Δηλαδή, οι τύποι τι κάνουνε? Μπορεί να είναι
μπορεί να είναι πίσω από πολλές κυβερνήσεις και κυβερνήσεις, οι μαριονέτες δηλαδή από κάτω, να μην το ξέρουν αυτό. Δηλαδή να βάζουν τους άλλους να σκοτώνονται μεταξύ τους για να εξυπηρετούν τα συμφέροντα, και άλλοι μην το ξέρουν. Δηλαδή είναι σαν αυτό που σκέφτεται Πούσκα και έρχεται σε σένα και σου λέει μαλακίες για μένα, και έρχεται και σε μένα και μου λέει μαλακίες για σένα. Μπράβο. Και εμείς άλλα σκοτωνόμαστε και δεν ξέρουμε ποιος μας έβαλε για να το κάνουμε. Μπράβο. Στην ουσία δηλαδή μιλάμε για ύπουλο δόλο και στους δύο, αλλά δεν το παίρνει κανείς χαμπάρι. Ναι. Είναι αυτό που δεν μπορεί να καταλάβουν οι περισσότεροι, ότι είναι στη φύση τους να σκέφτονται δόλια. Είναι masters σε αυτό. Και από τη στιγμή που σκέφτονται, το έχουν τερματίσει. Δηλαδή, εγώ πολλές φορές μπαίνω στον τρόπο σκέψης τους και κατανοώ βήματα και όντως βγαίνουν αυτά που λέω πριν καν τα δω, από κάπου. Απλά το μαντεύω. Μπράβο. Γιατί μπορεί να κατανοήσουν το πώς σκέφτονται. Μπράβο. Εγώ να σου πω, Κοσμά, ότι στο κανάλι μπορεί, αν παρατηρήσει γεγονότα και καταστάσεις. Δεν σ' άκουσα. Λέω, μπορεί να το κάνει αυτό κάποιος, εφόσον παρατηρεί γεγονότα, καταστάσεις, το πώς αλλάζουν και την ιστορία. Γιατί η ιστορία επαναλαμβάνεται. Κάνουν τεχνικές που έκαναν και στο παρελθόν. Συνεχώς το κάνουν. Σωστά. Αυτό. Άρα, εμείς πρέπει αυτές τις τεχνικές να τις βλέπουμε, να τις αναγνωρίζουμε και να τις προλαβαίνουμε, αν μπορούμε. Ναι, και ξέρεις τι με έκανε εντύπωση, ότι εγώ. Γιατί στην περίοδο της πανδημίας προωθούσα full το τι έκανε ο Μέγας Κωνσταντίνος με την εδραίωση του χριστιανισμού. Και τα χαϊβάνια δεν μπορούσαν να το συνδέσουν αυτό με την πανδημία, τις ομοιότητες που έχει και που αποσκοπεί και τα σχετικά. Ενώ έχει άπειρες ομοιότητες. Και εγώ πετούσα υπονοούμενα και έλεγα: κάποιος δεν θα το πει στα σχόλια, ρε φίλε. Δεν ήθελα να το δώσω έτσι ξεκάθαρο. Δηλαδή ο δογματισμός και ο νέος προγραμματισμός που θα να περάσουν στο νου των ανθρώπων με το να επιβάλλουν κάτι ως ορθό και σωστό και να σου βγάλουν μια μερίδα ανθρώπων ως λάθος. Για παράδειγμα, στην πανδημία τι σου έλεγαν? Θα φοράς τη μάσκα για να προστατεύεσαι από τον ιό. Στο χριστιανισμό όταν εδραιωνόταν, του έλεγαν: θα φοράς το σταυρό για να προστατεύεσαι από τον κακό σατανά. Μετά του έλεγαν: για να γίνεις χριστιανός πρέπει να βαφτιστείς. Τώρα σου λένε: για να είσαι υπεύθυνος πολίτης πρέπει να μπολιαστείς. Πάρα πολλούς μηχανισμούς τότε είχαν βγάλει παλιά άνθρωπους, αυτούς που δεν δέχονται το χριστιανισμό, δείξτε τους με το δάχτυλο. Τώρα αυτούς που δεν μπολιάζονται, δείξτε τους ανυπεύθυνους πολίτες που δεν σκέφτονται το κοινό καλό και τα σχετικά. Είναι άπειρα. Είναι ακριβώς η ίδια τεχνική με διαφορετική ταμπέλα. Το ίδιο πράγμα. Ναι, απλά τότε τι γίνεται. Τότε την πειθό την είχε η Εκκλησία. Τώρα την έχει η επιστήμη. Και έχουν πάει πίσω από την επιστήμη. Τότε είχαν πάει πίσω από την Εκκλησία γιατί είχε την πειθό. Και χρησιμοποιούν τώρα για ιεροκήρυκες, επειδή βλέπουν ότι έχει καθαρίσει η Εκκλησία, χρησιμοποιούν για ιεροκήρυκες τα ΜΜΕ, έτσι. Αυτό ακριβώς, ναι, και τους επιστήμονες, όλες τις μαριονέτες. Είναι φοβερή. Λοιπόν, και αυτό το κάνουν συνέχεια, δεν είναι? Φοβερό. Να οι τεχνικές τους είναι γελίες. Άμα κάτσεις και τους αναλύσεις, οι τεχνικές τους είναι χαζές, γελίες. Ναι. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς τους πείθουν όλους, ρε φίλε. Αυτό με νευριάζει. Λέω πώς να είναι όλοι τόσο χαζοί. Ο φόβος είναι μεταδοτικός, Κοσμά. Ο φόβος είναι μεταδοτικός. Μεταδίδεται, μου είχε πει ένας στο κανάλι, πιο γρήγορα και από τους ιούς. Ο φόβος μεταδίδεται πιο γρήγορα και από τους ιούς. Ίσως γι' αυτό. Γνωρίζουν τη φύση του ανθρώπου και παίζουν πάνω σε αυτά, σε αδυναμίες. Σε αδυναμίες των δεσμοτών. Ξεκάθαρα. Λοιπόν, επίλογος, παιδιά. Καταρχάς, να πούμε ένα πολύ μεγάλο μπράβο και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ επίσης για ακόμα μια φορά στον Κοσμά, ο οποίος είναι η κορυφή σε όλα αυτά τα θέματα που άπτονται το αρχαίο ελληνικό πνεύμα. Εγγραφή στο Dantec και στη θετική ντοπαμίνη, παιδιά. Αν τα βίντεο σας αρέσουν. Ευχαριστώ και εγώ. Πολύ ωραία ήταν. Να είσαι καλά. Μας ζόρισε λίγο το live stream, αλλά κάποια στιγμή μπορεί και από κοντά να κάνουμε ένα live. Αν βοηθήσει φυσικά και λίγο η τύχη και τελειώσουν και όλα αυτά με τις πανδημίες και τις βλακίες. Έτσι, like, παιδιά, αν το βίντεο φυσικά σας άρεσε, και να ξέρετε πως και ο Κοσμάς θα ανεβάσει αποσπάσματα από το βίντεο στο κανάλι του, οπότε μπορείτε και αυτά να τα δείτε πολύ πιο άνετα και να τα απορροφήσετε, εντάξει, με την ησυχία σας, διότι άλλο πράγμα